Μάλιστα, εδώ είμαστε. Lost in Hollywood λεγόταν το κομμάτι που ακούσατε. Καλησπέρα σε όλα τα παιδιά. Καλή εβδομάδα σε όλους. Lost in Hollywood, και αυτό το τραγούδι ήταν αφιερωμένο στον κύριο Σάβα Καζατζίδη, ο οποίος είναι Lost για την ώρα. Ο Σάβας έχει το jet lag του, είναι λίγο κάπως. Σε λίγα λεπτά θα είναι κοντά μας, το πολύ μέχρι τις 10 από ό,τι μου είπε, το πολύ. Καλησπέρα σε όλα τα παιδιά. Γεια σου Snow, λέει All Peculiar. Έχω γίνει περίγελος στο site με τη φωτογραφία αυτή, αλλά θα υπάρξει και συνέχεια. Θα δείτε, όλοι οι συντάκτες σιγά σιγά θα γίνονται φιγούρες. Θα γίνουμε και εμείς περίγελος, οπότε κομπλέ. Χαρακτηρίζω από το Game of Thrones. Λοιπόν, ξεκινάμε σήμερα την κάλυψη, το aftermath που λένε στην E3. E3 2014 που τελείωσε την προηγούμενη Πέμπτη, Παρασκευή ουσιαστικά μεσημέρι σε εμάς. Αυτή τη στιγμή στα μικρόφωνα του Game Over είναι η, όπως βλέπω στο Skype τώρα με τη σειρά που τους βλέπω εδώ, Χρήστος Λιάπης. Καλησπέρα παιδιά. Μιχάλης Περικλέους. Γεια σας. Αλέξανδρος Μιχαλητσιάνος. Γεια σας παιδιά. Από Λονδίνο. Και η νεότερη προσθήκη στην ομάδα του Game Over που βοηθάει πάρα πολύ, βοήθησε πάρα πολύ στην E3 στα social media, ο ένας και μοναδικός AFENT Γιάννης Αφεντουλίδης, παιδιά. Καλησπέρα και από μένα σε όλους. Ο Γιάννης δήλωσε το ενδιαφέρον του για να μπει στην ομάδα πριν από καμιά εβδομάδα, περίπου 10 μέρες. Γιάννη, ήτανε. Ναι, ναι, κάπου. Και φυσικά με μεγάλη μας χαρά τον δεχτήκαμε στην αγκαλιά μας. Αν και δεν χωράει, δεν χωράει εύκολα. Όλοι μαζί, όλοι μαζί, εντάξει. Το The Mountain να πούμε. Λοιπόν, ναι, κατά πάσα πιθανότητα ο Γιάννης θα είναι ο The Mountain όταν θα μπει φωτογραφία του. Δεν βλέπω αν την κλειτώνω, όχι. Ναι, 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 ναι. Λοιπόν, σε λίγο θα μπει και ο Σάββας, όπως σας είπα στην αρχή. Γιατί το ζητούμενο εδώ είναι, εκτός από το σχολιασμό που θα κάνουμε εμείς, να μας πει ο Σάββας τι είδε εκεί. Γιατί είδε πάρα πολλά πράγματα, είδε πάρα πολλά παιχνίδια. Μίλησε με πάρα πολλούς developers, producers, ένα σωρό κόσμο είδε εκεί. Και θα έχει να μας πει πάρα πολλά σίγουρα. Να πω ότι αυτό είναι το πρώτο εκ των δύο webcast για αυτή την εβδομάδα. Στο δεύτερο που θα γίνει την Τετάρτη 10 με 12 θα παρελάσουν τα υπόλοιπα καταπληκτικά super Game of Thrones παιδιά του Game Over, όπως ο Νικόλας Μαρκόγλου, ο Γιάννης ο Τσιτσέλης, ο Δημήτρης ο Ζουμάς, η Αγγελική. Θα είναι πάλι και ο Σάββας, γιατί ο Σάββας σιγά μην προλάβει να τα πει όλα σήμερα. Α, νάτος, το βλέπω στο Skype, τώρα θα τον βάλω μέσα. Λοιπόν, οπότε ξεκινάει μια σειρά αφιερωμάτων, παιδιά, στην E3, όπου θα σχολιάσουμε τι είδαμε, τι μας φάνηκε, τι μας άρεσε, τι δεν μας άρεσε. Εμείς εδώ εξ αποστάσεως, που ξενυχτούσαμε με τα παιδιά εδώ, όλα τα παιδιά που είναι αυτή τη στιγμή στο Skype μέσα στη συζήτηση, ενώ στην εκπομπή, από το Σαββατοκύριακο έχει ξεκινήσει η κάλυψη, αλλά ουσιαστικά Δευτέρα μεσημέρι μέχρι Τετάρτη βράδυ, Πέμπτη. Μιχάλη, εσύ που ήσουν σχεδόν όλες τις μέρες. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, και να καλησπερίσουμε και τώρα και παιδιά που βλέπω τώρα μπαίνουν. Spartan City, σίγουρα είδε ωραία κορίτσια, λέει, για τον Σάβα. Θα μας πει σε λίγο. Ο Django, ο Τάσος GR3, ο Beware of, καλώς τον, ναι. Γεια σου ρε Χρόνη. Λοιπόν, και θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Να κάνω μια απόπειρα εγώ εντωμεταξύ να βάλω τον Σάβα στη συζήτηση και να βάλουμε μια σειρά. Είναι πάρα πάρα πολλά αυτά που έχουμε να πούμε, παιδιά. Έτσι, καταλαβαίνετε, τα είδατε και εσείς, τα ζήσατε αυτές τις μέρες. Αλφα πήρε, λέει. Ποιος πήρε αλφα? Ο Σάββας, τον Bloodborne. Ο Σάββας, αλφα από τον Bloodborne, λένε. Διάνα, θα μας πει τώρα για τον Bloodborne, ναι. Λέει ο Ντεπαλούκ, πείτε την αλήθεια, ο Σάββας δεν γύρισε, κρύφτηκε σε κάποιες κούτες στην Ιθρή και τώρα είναι στα κεντρικά γραφεία της From. Και ο Τζίμις λέει, αφήστε τα games για Booth Babes, πείτε. Τι να πούμε για Booth Babes? Είδατε, παιδιά, στο βίντεο, σε αυτό το σύντομο βιντεάκι που βγάλαμε, πόσο zoom έκανε. Περισσότερο είδαμε την ξανθιά παρά το Σάββα. Ναι, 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 στο συγκεκριμένο βίντεο, παιδιά, ειδικά. Καλά, αυτό ήταν απίθανο, έτσι. Απίθανο ήταν αυτό. Το συγκεκριμένο κομμάτι. Δηλαδή, δεν ξέρω. Είχε έμπνευση. Είχε έμπνευση ο Σάββας. Αναμενόμενο. Κοίτα, πλέον έχουν αρχίσει να σπανίζουν κιόλας και οι γυναίκες μέσα στην E3, γιατί εδώ και αρκετά χρόνια έχει απαγορευτεί να έχουν booth babes. Εγώ πέρσι είχα δει πάντως. Δεν είναι booth babes, δεν είναι με εκείνη την νοοτροπία παλιά που πάμε και προσλαμβάνουμε μια μοντέλα
να φοράει, να είναι ημίγυμνη, ας πούμε, και να σε κυνηγάει για να βγει φωτογραφία μαζί σου. Α, πρέπει να την κυνηγήσεις εσύ. Όχι, είναι τέτοιο, πώς το λένε. Και καλά PR. Ότι είναι από το marketing τμήμα. Α, και ναι. Δηλαδή με τέτοιες ιστορίες και τις έχουν, ας πούμε, με εξαίρεση αυτές που κάνουν cosplay, να είναι πιο προσεγμένη η κατάσταση. Ναι, είναι PR managers με σορτσάκια μέχρι... Τον αφαλό. Ναι, εντάξει. Ναι, ξέρεις, αυτά τώρα είναι μέσα σε όλο το πλαίσιο του, ενάντια στο σεξισμό και ενάντια στα όλα αυτά τα περίεργα. Στο σεξισμό που έγινε και χαμός με τη Ubisoft με την ιστορία αυτή με το Assassin's ναι, Creed. Ναι. Έλος πάντων. Αγορεύονται αυτά, αλλά βγάζουν μετά ίσα Tyler και σου λέει πάρ' την μία ώρα στο κέο στα μούτρα. Αχ, μην ξέρεις πληγές. Τα booth babes απαγορεύονται. Ναι. Μην ξέρεις πληγές τώρα. Η ίσα ήταν από τις φορές παρουσίες. Έχει πια ζεσταθεί. Έχει πάρει το κολλάι, είναι άνετη, ήταν πάρα πολύ καλή. Η συνέντευξη τύπου δεν ήταν καλή, αλλά τέλος πάντων. Όχι, καλή ήταν. Καλή ήταν. Πήρε και τη θέση της είσαι στο πόλι. Πώς, τι είπες Χριστό? Σαν παρουσιάστρια δηλαδή, ας πούμε, host, είναι καλή. Είναι καλή, ήταν πολύ καλή. Ναι. Έχει πια... Εντάξει, ναι, έχει βρίζει, πάρει βρίζει λίγο περισσότερο από το normal, αλλά... Μα ξέρεις τι, εμένα μου άρεσε αυτό το ήταν τόσο άνετη. Αλλά εντάξει, θα τα πούμε τώρα, θα τα πούμε με τη σειρά. Θα πάρουμε με τη σειρά, όπως ξεκίνησαν κιόλας, για να ξεκινήσουμε και το σχολιασμό. Λοιπόν, για να βάλουμε μια οργάνωση. Η έκθεση, παιδιά, ξεκίνησε πρακτικά τη Δευτέρα, την προηγούμενη Δευτέρα, μία εβδομάδα πριν. Τη Δευτέρα το απόγευμα στις 7, 7 και κάτι ήτανε. Στις 7.30 ξεκίνησε η Microsoft. 7.30. Με τη Microsoft, εντάξει, οι ειδήσεις είχαν ξεκινήσει ήδη. Η CD Projekt Red είχε κάνει την παρουσίασή της την Παρασκευή, να θυμάμαι καλά. Στις 5. 5 του μήνα, ναι. Πέμπτη Παρασκευή. Αλλά η E3, η έναξή της δηλαδή, κηρύχθηκε την Δευτέρα το απόγευμα στις 7.30 ώρα. Όπου είδαμε μια Microsoft μετά από πολύ καιρό, μετά από πολλά χρόνια, να έχει κατασταλάξει, έχει καταλάβει τα λάθη της, τουλάχιστον έτσι το εκτίμησα εγώ, τα λάθη του παρελθόντος, μιλώντας πάντα για events, έτσι, μιλώντας για events, για τον τρόπο που στέκεται μέσα στα events και τι παρουσιάζει μέσα σε αυτά, σε συνεντεύξεις τύπου και παρουσιάσεις. Και είδα μια Microsoft η οποία έδειξε μόνο games, ούτε TV, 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 τα θυμάστε. Ήτανε games, games, games τώρα. Games, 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 ναι. Οι ανακοινώσεις απουσίαζαν γενικώς βέβαια. Βλέπω τα παιδιά γράφουν για την EA όταν χάλει τη EA. Θα τα πούμε παιδιά στην πορεία γιατί ήταν και η δεύτερη νομίζω που έγινε. Λοιπόν, οι εκπλήξεις έλειπαν από τη φετινή E3 θα έλεγα. Δεν νομίζω έτσι, διορθώστε παιδιά να κάνω κάποιο λάθος ή αν διαφωνείτε κάπου. Πιστεύετε ότι... πατήσαμε λίγο σε σίγουρα εδάφη, δεν είδαμε ας πούμε, δεν έσκασε κάποια είδηση για κάτι. Όχι, ακριβώς αυτό, δηλαδή τα μισά παιχνίδια που είδαμε, τα είχαμε ήδη δει από την προηγούμενη E3 και από τα υπόλοιπα, με εξαίρεση τα indies, σχεδόν όλα είχαν ή αποκαλυφθεί μέσα στους τελευταίους μήνες ή είναι sequel από παιχνίδια παλιά. Ευρηματικότητα γενικότερα μηδέν. Ελάχιστα πραγματικά καινούργια βγήκαν στον αέρα. Πριν πάμε, παιδιά, πάω λίγο πίσω. Να το πάρουμε από την αρχή. Εσάς οι E3, θέλω να μου πει ο καθένας τη γνώμη του χωριστά και φυσικά τα παιδιά στο chat, εννοείται, που γράφοντας μας δίνουν και τις πάσες για να μιλάμε. Πάμε πρώτα από την αρχή γενικότερα. Πώς σας φάνηκε εσείς που τη ζήσατε πάρα πολύ, πολύ έντονα κιόλας, που ήμασταν 20 ώρες σχεδόν την ημέρα μπροστά στις οθόνες και παρακολουθήσαμε. Μείνατε ικανοποιημένοι? Πιστεύετε ότι ήταν χειρότερη από άλλες χρονιές, καλύτερη? Πώς το είδατε? Πάμε με τον Αλέξανδρο. Πάμε με τον Αλέξανδρο πρώτα. Έτσι και έτσι. Ούτε καλύτερη ούτε χειρότερη. Γενικότερα τα τελευταία χρόνια, να πω την αλήθεια, από τη στιγμή που η Microsoft εμφάνισε το Kinect και όχι όταν ήταν ένα Project Natal που είχαμε ενθουσιαστεί, από την επόμενη. Δηλαδή τα τελευταία 3-4 χρόνια με την E3 δεν είμαι πολύ ικανοποιημένος. Κάθε χρόνο ψιλοβαριέμαι. Γι' αυτό που είπα καταρχάς ότι έχουμε πνιγεί στα sequels, για το ότι το μεγαλύτερο κομμάτι της παρουσιάσης το τρώμε με σφαίρες. Δηλαδή φάει Call of Duty, φάει Killzone, φάει Halo, φάει και Battlefield, φάει και άλλο Battlefield. Δηλαδή τελείωσαν τη μία παρουσίαση προσκαλώντας όλους, ελάτε να παίξουμε το πιο generic shooter που μπορούμε. Ελάτε να το κάνουμε όλοι μαζί μπέτα. Θέλω να πνιγώ.
δεν έχουν χάσει εντελώς την αίσθηση το τι πάει να πει E3 για το marketing. Δηλαδή θέλει να κάνεις εκπλήξεις. Δεν βγάζεις τις βρώμες για όλα τα παιχνίδια μια εβδομάδα και ένα μήνα πριν και εν τέλει οι αποκαλύψεις είναι μηδενικές. Και επίσης όταν αποκαλύψεις ένα καινούριο παιχνίδι και Microsoft και η Sony, δεν δείχνεις ένα CGI trailer, δείχνεις gameplay. CGI, sorry κιόλας, αλλά τρομερό και φοβερό CGI μπορούμε να δούμε και 20 χρόνια πριν. Και 10 χρόνια πριν. Την ταινία το Final Fantasy να δεις την πρώτη, έχει CGI καλύτερο από οποιοδήποτε παιχνίδι σήμερα. Βλέπεις μία-μία τις τρίχες είναι σχεδιασμένες. Αυτό θα πει ότι το παιχνίδι δηλαδή που έχει καλό CGI είναι παιχνιδάρα. Πούρδες! Μια παρένθεση θα βάλω εδώ πέρα, ότι το λέγαμε και στο Skype εδώ, Αλέξανδρε, δεν ξέρω αν ήσουν να παρών την ώρα που το είπα, με την εξαίρεση της Nintendo, έτσι, γιατί η Nintendo και εκπλήξεις είχε. Άσε την Nintendo, η Nintendo έτσι. Δεν ήταν στην E3, η Nintendo έστειλε ένα βίντεο, άλλη ιστορία είναι αυτή. Ένα βίντεο που ξέχασε να βάλει τα παιχνίδια. Ξέχασε να βάλει τα παιχνίδια και τα λέγει μετά, έτσι. Ναι, ναι. Είχε όμως πολλά παιχνίδια, παιδιά, ανακοίνωσε πολλά καινούργια παιχνίδια. Και παραδόξως δεν τα ανακοίνωσε στο direct που έκανε το μεγάλο, ας πούμε, που ήταν το αντισυνέντευξη τύπου. Βγαίνανε στην πορεία. Και την Τετάρτη και την Πέμπτη μαθαίναμε. Για το Metroid μάθαμε το Σάββατο, έτσι δεν είναι? Ναι. Αλλά η Nintendo έχει απλά ξεχάσει να προσλάβει άτομα για το marketing. Είναι κάποιος ξεχασμένος πάνω σε ένα ναό εκεί πέρα κοντά στο όρος Fuji. Και έχει εκεί πέρα μπροστά του ένα τάπερ μεγάλο πύληνο και τραβάει χαρτάκια και λέει φέτος σε 15 μέρες θα αποφασίσουμε να δείξουμε το καινούριο Μάριο. Έτσι στην τύχη. Ό,τι να είναι όπως να είναι. Δηλαδή δεν σκέφτονται και αυτό που λένε και τα παιδιά, η EA. Ρε παιδιά, τι ήταν αυτό το σοκ. Ξεκινάνε να δείχνουν Battlefront, με θυμάστε με, εγώ αρχίζω να χοροπηδάω, λέω δικό μου το νέο. Και δεν δείχνει τίποτα. Ναι, βασικά. Η EA ήταν απίθανη. Αυτό που κατάφερε η EA είναι. Έλα, Χρήστο, ναι, πάρε και πάσα κιόλα εσύ για να μιλήσουν όλοι τώρα. Ναι. Καλά, ναι. Όχι, θα έχει κι άλλο να πει ο Αλέξανδρος. Απλά σχετικά με αυτό, μου έκανε εντύπωση ότι κατάφερε να παρουσιάσει και Mass Effect και Star Wars και το Dragon Age. Εντάξει, το Dragon Age, OK, έδωσε κάποια πράγματα πιο normal. Αλλά σε γενικές γραμμές κατάφεραν να παρουσιάσουν. Dragon Age υπήρχε στην έκθεση, παιδιά. Το είδο Σάββα, θα μα πει σε λίγο. Ναι, θέλω να σου πω, δεν ήταν τόσο conceptual, ας πούμε, μας έδειχναν ένα πρώιμο build. Αλλά και πάλι, κατάφεραν να μην ενθουσιάσουν τόσο πολύ τον κόσμο. Δεν ξέρω πώς το έκαναν αυτό. Έχει δηλαδή, άλλος κόσμος θα βλέπε Mass Effect και θα έκανε χαρακτήρα εκείνη την ώρα μπροστά στην οθόνη. Αλλά έτσι όπως τα παρουσίασε, δεν ξέρω, δεν έχω εντύπωση ότι ναι, έβγαλε ενθουσίασε τον κόσμο. Ναι, μια conceptual συνέντευξη τύπου, όπου είδαμε την ιδέα πίσω από το Mirror's Edge 2, την ιδέα πίσω από το παιχνίδι της Criterion, την ιδέα πίσω από το Mass Effect. Ναι, αυτό. Έτσι, ναι, και λίγο Dragon Age. Είναι σαν να βγαίνει ο Μάρτιν, ας πούμε, και να λέει στη σεζόν 5 του Game of Thrones θα πεθάνει κόσμος. Ας το πει, χαίρομαι πολύ ρε φίλε, τι μου λες. Πεθαίνει κόσμος, ε. Ναι, ναι. Στο Game of Thrones πεθαίνει κόσμος. Νομίζω έτσι ακούω, δεν ξέρω. Δείχνουν και γυμνούς νομίζω μέσα στα επεισόδια. Μιχάλη, για πες εσύ. Ήταν η πρώτη σου E3 που είδες εντός του Game Over ως συντάκτης, έτσι. Ναι. Κοίτα, εγώ επειδή έχω γενικά χαμηλές προσδοκίες για την E3, δεν μπορώ να πω ότι δεν μου άρεσε. Κάθε χρόνο μου αρέσει γιατί είναι το συγκεκριμένο πανηγύρι. Τώρα για τα παιχνίδια, εκτός από το Crackdown, νομίζω που ήταν αποκάλυψη των τελευταίων ημερών. Όλα τα υπόλοιπα νομίζω σχεδόν τα ξέραμε από πριν. Δεν υπήρχε κάποιο νέο. Όλα έχουν πάει για το 15, οπότε να δούμε και τότε τι θα γίνει. Αλλά εντάξει, γενικά εγώ είμαι ικανοποιημένος από όσα είδα. Γιάννη Αφεντουλίδης. Ναι, εδώ. Εσύ πώς το είδες? Επίσης ήταν η πρώτη σου φορά που ήσουν στην άλλη πλευρά, έτσι. Φρέσκια κιόλας, ναι. Κατευθείαν στα βαθιά, ναι. Λοιπόν, καταρχάς θέλω να πω ότι ναι, με το κομμάτι της βιομηχανίας τον τελευταίο καιρό και με το πώς μαρκετάρεται στην E3, ας πούμε, είναι κάτι διαφορετικό νομίζω. Αλλά τουλάχιστον είδαμε παιχνίδια. Δεν είδαμε αυτό χάλι των τελευταίων ετών.
Όντως, ναι, τα παιχνίδια πηγαίνουν αρκετά μακριά, ας πούμε, τώρα, ό,τι έχουμε στο μυαλό. Αλλά τουλάχιστον είδαμε παιχνίδια. Δεν είδαμε Kinect, δεν είδαμε TV υπηρεσίες από τη Microsoft, δηλαδή κυρίως. Move και τέτοια πράγματα, πάνε αυτά. Move και τα λοιπά, ναι. Αυτό πέθανε. Όπως ξεκίνησε έτσι απότομα πέθανε κιόλας. Από ό,τι φαίνεται. Δεν είχαν ημερομηνία λήξης αυτά και από ό,τι φαίνεται και το Kinect. Μα εφόσον η Microsoft, ας πούμε, ήδη ετοιμάζει κονσόλα εξημάζει το Xbox One χωρίς το Kinect, σημαίνει ότι... Κυκλοφόρησε και... Σαρώνει κιόλας πολύ στα Αμερική. Ακριβώς. Ήταν λογικό και λόγω τιμής, αλλά και λόγω του ότι ούτως ή άλλως δεν έχει να προσφέρει κάτι πλέον. Το καταλάβανε και οι ίδιοι προφανώς. Κοίτα, το gimmick τέλειωσε. Τώρα θα έχουμε το gimmick αυτής της γενιάς, το οποίο θα είναι το VR. Θα το βγάλει η Sony, θα βγει το Oculus πιθανότατα θα κάνει μια ωραία συνεργασία με τη Microsoft ή η Microsoft θα βγάλει το δικό της και θα φάμε το VR στη μάπα. Θα αποτύχει και αυτό και θα πάμε μετά στην επόμενη τρύπα. Ναι, το VR, λες θα αποτύχει το VR, Άλεκ. 100%. Σε προσωρινή δάση. Δεν ξέρω αν κάποιος από εσάς έχει δοκιμάσει. Εγώ είδα το Oculus από κοντά, παιδιά. Εγώ είχα δοκιμάσει πριν από χρόνια, βέβαια, στο Λονδίνο, στο Piccadilly Circus, εκεί που είχε η Sega ένα arcade τεράστιο και είχε μέσα τα πρώτα της VR, το 98 ήτανε. Και η εμπειρία ήταν πολύ ωραία τότε, αλλά για arcade, έτσι. Για arcade μιλάμε τώρα. Γιώργο, είναι τόσο κολλημένο στα μάτια σου. Δεν είναι το βάρος ότι στραβολεμιάζεις και όλα αυτά. Δεν είναι το ότι δεν μπορείς να αράξεις τον καναπέ πιο άνετα. Είναι 100% ότι ένα παιχνίδι, αυτό που λένε τώρα, με 60 frames και χαμό, θα σου οδηγήσει σε επιλεκτικό σοκ. Α, μάλιστα. Λοιπόν, αυτό που λένε επίλεψη warning τα παιχνίδια και το παθαίνει ένα στα 100, ένα στα 1000, δεν θυμάμαι ποιο είναι το νούμερο. Εδώ δεν είναι, τα νούμερα θα είναι τρομερά πάνω. Είναι πάρα πολύ ζαλιστική η εμπειρία. Εγώ στο 15 λεπτό περίπου είχα αρχίσει λίγο να ζαλίζω, δηλαδή το έβγαλα για να ξεκουραστώ. Οκ, okay, καλά, αυτό είναι μια άλλη συζήτηση. Θα πρέπει να το πάρουμε να το δούμε και λιγάκι αυτό. Πιστεύω ότι εντός της χρονιάς μπορεί και να έχουμε και κανένα preview event για το Morpheus και το Oculus Rift. Είναι ο Σάββας μέσα τώρα. Μας ακούει ο Σάββας? Ναι, σας ακούω. Να σου πω λίγο. Ναι, ναι. Στον αέρα είμαστε. Βεβαίως, ναι. Ναι. Το κύπελο που είναι, ρε φίλε. Ποιο κύπελο? Δεν έχεις κύπελο στη homepage, τίποτα. Του Μουντιάλ. Μπορούσες να βάλεις του Μουντιάλ. Εκείνο το παλιό, ρε, το ωραίο, το... Το Ζιλ Ριμέ. Το, μπράβο, με τα φτερά. Ζιλ Ριμέ λέγονταν, ναι. Με τα φτερά, Ναι, αυτό που κλάπηκε, δεν χάσανε. Όχι, το χάσανε στα σκουπίδια, ναι. Κάπως έτσι. Ναι, νομίζω εκλάπη, ρε. Κάπως έτσι. Ναι, κλάπη αυτό. Μπορούσες τουλάχιστον να βάλεις αυτό, ρε, παιδί μου. Αυτό, ένα κυπελάκι, κάτι. Τέλος πάντων, δεν σας πρίζω. Ωρεξάτος ήρθε. Λοιπόν, Σάββας Καζατζίδης, μόλις μπήκε στην παρέα μας. Ούτε και... για στα παιδιά δεν πρόλαβα να πω, στους εδώ, στους πέντε. Τώρα ναι, πήγες Λος Άντζελες. Μιχάλης, Γιάννης, Αλέξανδρος, Αλεξάνδρος θα λέγα. Και Χρήστος. Ωραία, φιλάκια πολλά σε όλους λοιπόν. Και κάτσε να ανοίξω να δω και ποιοι είναι μέσα, μη φιλάω και κανέναν που δεν πρέπει. Όχι, σε περιμένουνε πώς και πώς, ρε φίλε, σε περιμένουνε. Όλους τους φιλάω, όλους τους φιλάω. Λοιπόν, ωραία, μπήκα. Άντε φιλιά και σε όλους και σε εσάς. Άσε φιλιά, το λέμε όταν φεύγουμε. Άντε λοιπόν, χαιρετίσματα σε όλους τώρα που ήρθαμε. Ναι, καλώς σας βρήκαμε. Σάβα, ξέρεις λοιπόν ότι δύο πράγματα ρωτάνε στο chat εδώ και δύο ώρα τα παιδιά. Δύο πράγματα. Project Big New Bloodborne και για την ξανθιά που κάνει zoom. Την ξανθιά την είχα τρεις μέρες στο γύρω-γύρω. Το zoom είναι την πρώτη. Υπάρχει και φωτογραφία που την έβαλα. Χάλια, χάλια, χάλια. Υπάρχουν και φωτογραφία, αλλά έχω κλειστά τα μάτια γιατί είχα συγκινηθεί. Μετά από τρεις μέρες τελικά μου κάτσε για φωτογραφία. Φαντάζομαι να μην ήταν μόνο φωτογραφία. Θα είχα πάθει τέτοιο έτσι. Θα είχα πάθει κατατονικό σοκ. Λοιπόν... Είναι έτσι όπως φαίνεται στο βίντεο, Σάββα? Ναι, παιδιά, ήταν από αυτές τις συγκινητικές που, που σε αγγίζουν και λες τώρα μ' αγγίζει όντως. Ρε, αυτό έχω φωτογραφία, ρε. Στο Twitter, πες στο Twitter του Game Over. Αφού την έκανα φωτογραφία. Έχει Twitter το Game Over, δεν το ξέρα. Έχεις κάνει τέτοια φωτογραφία tweet? Ναι, ρε. Να την κάνω 80 likes. Ναι, ναι, για δες την λίγο. Του Game Over, ε. Εγώ δεν έχω. Μια ξανθιά με κοντό μαλλί, λες? Όχι, μια ξανθιά με πολύ μακρύ μαλλί. Πού σε είδα εγώ με μια ξανθιά με κοντό μαλλί και... Α, ναι. Με κοντό μαλλί δεν είναι ξανθιά, μια πολύ χαρούμενη. Ναι, ναι. Είναι του Little Big Planet αυτή.
Έλα, έλα, τη βρήκα. Από τη Sumo Digital. Όχι, πώς τη λέμε την ομάδα του Little Big Planet. Ναι, Sumo Digital, Sumo Digital. Αυτή, μπράβο, ναι. Από αυτήν είναι. Η άλλη ήταν της Bethesda, έτσι. Η άλλη ήταν εκεί στην Bethesda, έκοβε βόλτες. Έκανε και κάτι, κάτι custom ακουστικά. Για ποιο παιχνίδι όμως θα σας γελάσω. Σας έβαλε ο Μιχάλης στο link από τη φωτογραφία. Μπορείτε να δείτε κιόλας την περίπτωση. Έχει και δεύτερη ιστορία. Γιατί ακριβώς μιλάμε. Αλλά γενικώς, παιδιά, δεν έπαιζε πολύ πράγμα. Γενικώς ο Γιώργος έζησε άλλες καταστάσεις στο τέτοιο. Ναι. Δεν έπαιζε και πολύ πράγμα. Δεν είχε πολύ booth babes. Όχι, όχι, δεν έπαιζε τέτοιο πράγμα. Θα τα βλέπεις όλα αν υπήρχαν. Τσάμπα πήγες δηλαδή. Όλα τα booth babes θα τα βγάζα φωτογραφία και θα βγαίνα κι εγώ φωτογραφία. Αλλά δεν υπήρχε τίποτα, όχι. Εντάξει, όμορφες κοπέλες παντού και τα λοιπά, εννοείται, αλλά τίποτα που να... Κάτι παλιές E3, ρε παιδί μου, που, που έλεγες τώρα η ερώτηκα 2002 είναι η Ναι, μα το έλεγα πριν, Σάββα, ότι έχει καταργηθεί, γιατί έγινε ολόκληρη ιστορία για να καταργηθεί αυτό το πράγμα. Να σου πω, ρε Άλεκ, να σου πω κάτι. Εγώ τώρα βλέποντας το περιβάλλον της E3 από κοντά, θα έλεγα ότι εκείνο εκεί το τέτοιο ήταν και λίγο υπερβολικό, ρε φίλε. Ωραίο ήταν στο μάτι, όχι δεν λέμε, αλλά ήταν λίγο υπερβολικό, δεν ξέρω. Να έχεις την άλλη τώρα με τα cannonballs μπροστά εκεί πέρα και τρέχα εσύ... Το κράτησε τελευταία στιγμή, δεν το πε. Ναι, τρέχα εσύ να κάνεις μετά preview, έτσι. Ναι, ξέρω ναι, ναι. Εγώ. Ένα ναι. Δράμα είναι πραγματικά. Γιώργο, στην DGS αυτά ξέρεις επιτρέπονται, μπορώ να πάω. Ναι, αμέ, ευχαρίστως. Και εκεί έχει και πολύ cosplay, έτσι. Ναι, πολύ cosplay. Εγώ είχα δει στο Tokyo cosplay στο δρόμο. Άσχετο. Μπροστά από τα μαγαζιά. Αυτές τις Νίκο τώρα έβαλε ο Τζίμις. Έβαλε τέτοιο. Λοιπόν, τις Νίκο έβγαλα φωτογραφία. Αυτές δεν καθόταν εύκολα για να φωτογραφηθούν. Ήταν λίγο tricky εκεί πέρα. Λίγο κάπως το πράγμα. Κάτσε να δω ποιες Τζίμι, δεν είναι τυχαίο, φίλε, ότι το έχει σε τέτοιο. Το έχει σε slow motion, να καλύψει 4 λεπτά. Τώρα οι άλλοι που είναι στη reception που βλέπω Warner Brothers δεν είναι booth babe. Η receptionist είναι. Σε αυτήν κλείναμε τα ραντεβού. Το άλλο είναι cosplay. Γι' αυτό σας λέω τώρα. Δεν είχε. Τώρα δεν με πιστεύετε. Θα τα βγάζα όλα. Δεν υπήρχε περίπτωση να μην έχει κρατήσει για πάρτι του, παιδιά, σας το λέω. Τώρα booth babe τώρα στο XP εκεί πέρα με το κοριτσάκι έτσι το μορφούλικο να σε χαιρετά. Δεν είναι booth babe αυτό τώρα. Να, αυτή με το στρατιωτικό επίσης έβγαλα. Και αυτή την Twitter. Αυτό ποιο είναι με το 13. Αυτές δεν τις είδα, παιδιά. Μου ξέφυγαν. Κάτσε, τα βλέπω όλα. Πρέπει να ξαναπάσαμε, δεν γίνεται. Τα βλέπετε εσείς τώρα τόση ώρα που μιλάμε. Ναι. Αυτή που χαιρετάει τις Μπεθέσδα είναι η άλλη. Άλλο πυραυλό κινητό. Λοιπόν, η Wargaming είχε το μεγαλύτερο περίπτερο και το πιο εντυπωσιακό. Λοιπόν, εμείς τόση ώρα εδώ πέρα κάνουμε αναλύσεις καταπληκτικές. Σάββα. Ωραία. Ναι. Να μου λέτε όμως. Εξ αποστάσεως, ό,τι βλέπαμε από τους players. Αυτή εσύ. DJ Amy Rose. Α, αυτή DJ είναι. Όχι, αυτή που ήταν, δίπλα στο IGN στα deck. Όχι, ρε φίλε, εγώ με έναν βλάκα με καπέλο και κρεμαστά πέτυχα. Σε λάθος η 3 πήγε, Σάββα. Εντάξει, όχι, ρε φίλε. Ήταν πολύ καλή η 3 και είμαι πολύ τυχερός που είχα την ευκαιρία. Εντάξει, σε λάθος έλειπαν τα booth babes. Εντάξει. Λοιπόν, για πες μας τώρα, γιατί αυτό λέγαμε. Σειρά, όμως. Βάλτε τα όμως σε σειρά, γιατί εγώ έχω ένα κεφάλι λίγο καζάνι. Ναι, λίγο πριν πεις, είχαμε μιλήσει. Νομίζω και τα 4 παιδιά είπαν την άποψή τους για την E3. Άλλος είπε ότι το άρεσε, άλλος όχι. Κάνεις καμιά σούμα, να ξέρω. Ναι, γενικότερα λέμε ότι εκπλήξεις. Ιδιαίτερες δεν υπήρξαν. Ναι. Η ανακοίνωση η τρομερή που δεν περίμενε κανείς ή κάτι τέτοιο. Που ναι. Συνήθως τέτοια πράγματα βλέπουμε στις E3, έτσι να σκάνε συνεντεύξεις τύπου κλπ. Ναι. Εντύπωση μας έκανε, λέμε, ότι μας έκανε η Nintendo που είχε πολλά παιχνίδια και τα ανακοίνωνε σταδιακά και όχι μέσα από το Nintendo Direct που έκανε το βίντεο αυτό. Ότι εστίασαν όλοι τους πλέον με ένα μισάωρο, μια εξαίρεση της Sony στο gaming. Ειδικά η Microsoft, τα TV μας άφησαν χρόνους, ευτυχώς. Εσύ την είδες και ζωντανά, έτσι δεν είναι? Και τις δύο. Πήγες στη Sony, στη Microsoft και στην EA? Στην EA, ναι. Στην Ubisoft δεν είχα πρόσκληση, παιδιά. Στην για την EA. Ubisoft. Ναι, στη EA, ναι, πήγα. Είχε donuts. Είχε κουβάδες με τόνας πάνω από το καφέ. Πόσο Αμερικάνια, Χριστίνα. Είχε μόνο τόνατς.
Επειδή ήταν και κοντά, βόλεψε. Γιατί έπρεπε οπωσδήποτε να κάνω ένα διάλειμμα. Έφαγα 7-8 ντόνατς εκεί πέρα να πάρω δυνάμεις και μετά άρχισα να κατηφορίζω προς τη Sony. Που ήταν walking distance, όλα ρε παιδί μου. Δηλαδή, εντάξει, στο 15 λεπτό, 20 λεπτό το πάλευες. Οπότε εκεί πήρα δυνάμεις. Δεν πρόσεξα τι έδειχναν, τι έδειξαν, τίποτα. Στην EA. Στην EA, αυτό λέω, ότι δεν έδειξαν τίποτα, μόνο conceptual, έτσι. Που να μην ήμουν κιόλας. Ναι, ξεκίνησαν με Star Wars Battlefront. Ανατριχιάσαμε και ο Αλέξανδρος ειδικά. Ναι, αλλά όπως το πες, έτσι. Ναι, δεν δείξαν τίποτα. Ναι. Mass Effect conceptual. Mass Effect γενικά, ότι το ψάχνουμε ότι, με άλλα σύμπαντα και τα λοιπά. Mirror's Edge. Mirror's Edge επίσης. Το παιχνίδι της Criterion επίσης. Criterion επίσης θεωρία. Ναι. Πράξη όμως, και από ό,τι μου ήστειλες και σε ένα mail τώρα, έδινα και, και τα μυστικά μας, έλεγα στον κόσμο ότι το είδες και σου άρεσε το Dragon Age. Δηλαδή, απτό πράγμα, ναι, υπάρχει. Ναι, είδα παιδιά με τον παραγωγό. Πώς τον λέμε, ρε Άλεξ? Τώρα πρέπει να κάτσω να θυμηθώ τη σημείωση. Ο Μουσάτς, ο χοντρός. Έχω πατήσει και εδώ και ένα μήνα περίπου ολικό blackout με τον Dragon Age, γιατί έχω εκνευριστεί πάρα πολύ με την BioWare. Γιατί, για ποιο? Γιατί πλέον έχει δείξει όλο το παιχνίδι σε trailers και screenshots. Κάθε μέρα κυκλοφορεί μια ντουζίνα από screenshots. Πλέον δηλαδή ξέρω το cast και όλες τις περιοχές του παιχνιδιού απ' έξω. Πριν το παίξω, δηλαδή είναι ξεφτύλα. Οπότε blackout, τίποτα. Έδειχνε το trailer στην E3 και κοιτούσα αλλού. Εγώ δεν τα ξέρω αυτά. Εσύ μάλλον το υπερπαρακολουθούσες και μετά πάτησες blackout. Αφού κάθε μέρα είχαμε είδηση, μέχρι και στο site. Κάθε μέρα είχαμε και μια φωτογραφία. Βγάζουν καμιά 20 φωτογραφίες πάντως. Ναι, οκ, παιδιά. Μια φορά, οκ, αυτή την τακτική την έχουμε συζητήσει γενικά στο παρελθόν. Αν θέλουμε να είμαστε λίγο προσεκτικοί, όπως λέει και ο Άλεξ, κάνουμε ένα blackout διαλύματα. Ναι. Λοιπόν, εσύ αλλά αυτό που είδες τώρα, Σάββα. Αυτό που είδα, με δεδομένο ότι η ιστορία θα είναι σε αξιοπρεπή επίπεδα και πάνω, δηλαδή δεν θα μας κάνει τα νερά του 2, αυτό που είδα είναι ότι κατουρίθηκα λίγο εκεί μέσα στο booth την ώρα που το δηλαδή, με την καλή ή με την κακή έννοια? Με την πολύ καλή έννοια. Δηλαδή, για μένα είναι ο τίτλος της E3. Είναι αυτό που είδα και βγήκα από το booth και για κανένα πεντάλεπτο σκεφτόμουν, πριν αρχίσει να με τραβάει πάλι η υπόλοιπη E3, κανένα πεντάλεπτο σκεφτόμουν, αυτοί κάθονται και χορεύουν και βαράνα και πυροβολούν και εγώ είδα μέσα Dragon Age, το οποίο θα σκίσει. Επιμένω, έτσι, με δεδομένο ότι θα έχουμε να κάνουμε με καλή ιστορία. Επιμένω. Όλα τα υπόλοιπα που ξέρουμε και αγαπάμε βρίσκονται εκεί πέρα. Επίσης, να επισημάνω το εξής. Βρέθηκα σε περίπου 17-18 τέτοιες behind closed doors παρουσιάσεις. Ό,τι μπόρεσα έκανα, παιδιά. Θέλω να με πιστέψετε, δεν άφησα σχεδόν ούτε μισάωρο. Άφηνα που και που κάνα 20 λεπτό για να πάρω ανάσα. Και να φάω τίποτα στις Activision που είχαν φάει. Λοιπόν, δεν υπήρχε παρουσίαση που να τελείωσε και να υπήρξε ένα ένθερμο χειροκρότημα έτσι τελείως... Έτσι τελείως αυθόρμητο. Λοιπόν, ναι. Θέλω να επισημάνω βέβαια με μία εξαίρεση. Δεν ήμουν στην παρουσίαση του Witcher. Δεν πήγα ούτε στο κινηματοθέατρο κάτω της Warner, ούτε στην Behind Closed Doors πάνω, που ήταν η ίδια παρουσίαση. Απλά οι πάνω έδιναν και δωράκια. Λοιπόν, δεν πήγα στο Witcher. Και θα σας πω γιατί δεν πήγα, δεν το κυνήγησα να πάω στο Witcher. Όταν τελείωσε το Dragon Age, η αίθουσα είχε γύρω στα 40 άτομα, έτσι. Ήταν πάνω από 30-35 λεπτά. Χειροκροτούσαμε για περίπου 3 λεπτά συνεχόμενα. Αυτό έχω να σας πω. Και δεν ήταν, ήταν ο ίδιος κόσμος που πηγαίναμε και είδαμε και το Metal Gear Solid 5 και ο ίδιος κόσμος ήταν. Οι ίδιοι άνθρωποι, η ίδια πάστα δηλαδή. Λοιπόν, επί 3 λεπτά δεν σταμάτησε το χειροκρότημα. Πώς να σας το πω. Γιατί ήταν πηγαίο, δηλαδή είδες κάτι που εκείνη την ώρα το γούσταρες τρελά. Είδα εγώ με το χειριστήριο του 360 που δεν γινόταν στο Origins να μπορείς να σηκώνεις κανονικά σαν του PC την έκδοση και να σχεδιάζεις μάχη. Που μας είχε λείψει από το Origins. Θα δακρύσω με αυτό που λες. Πραγματικά ήταν άλλο παιχνίδι στο PC. Τώρα το πώς θα το κάνουμε αυτό με το χειριστήριο. Εδώ το παίξαμε το Origins ρε γαμώτο, με το χειριστήριο χωρίς να σου δίνει αυτή τη δυνατότητα. Δεν θα το παίξουμε με το να σου δίνει αυτή τη δυνατότητα. Το πιο σημαντικό είναι σαν το έγκλημα. Το 2. Όχι. Κοπιπέστ περιοχές και μόμπς να συμπέφτουν, ας πούμε, σε κάθε βήμα εις διπλούν. Μπράβο, πρόσεξε τώρα. Έχει τέτοιες ιδέες.
Αυτά είναι οι δομικές οι αδυναμίες που λέω ότι πρέπει να περιμένουμε να έχουν φύγει. Δεν υπήρχε δυνατότητα, παιδιά, να ρωτήσουμε. Δηλαδή, κατευθείαν. Εγώ όμως είχα μία ιδέα ότι οι περιοχές οι ανοιχτές είναι πολλές, είναι μεγάλες και έχουν διαφορετικότητα μεταξύ τους. Αυτό αμέσως μου λέει ότι θα αποφύγουν αυτή τη λούμπα του 2, εκείνο το απίθανο το πράγμα, που σε ένα dungeon 5 χρόνια πριν έβρισκες μια κλειστή πόρτα που σε άλλο dungeon 10 χρόνια μετά ήταν ανοιχτή. Για να έχεις το ίδιο dungeon, για να μπορούν να προλάβουν να κάνουν πολλά side quest. Εκείνο το απαράδεκτο πράγμα. Λοιπόν, δεν βλέπω να γίνονται τέτοια πράγματα, Άλεκ. Κρατάω μια επιφύλαξη γιατί τώρα με 35 λεπτά gameplay δεν μπορείς να το δεις αυτό. Έτσι θέλω να ελπίζω απλά, γιατί και αυτοί είπαν ότι θα το προσέξουν. Γιατί εντάξει, 2 ήταν ένα παιχνίδι patchwork. Εντάξει, αυτό που είχαμε στην άκρη για να βγάλουμε τίτλο. Αν έκαναν το λάθος και πηγαίναμε για συνέντευξη, εντάξει, θα βγαίνε μισός από τις ερωτήσεις και από τον ιδρώτα ο τέτοιος. Γιατί όλα αυτά, ένα-ένα, Άλεξ, θα του τα έλεγα. Ένα-ένα. Όσον αφορά την ιστορία, όσον αφορά τη δομή, εκείνο το άθλιο το πράγμα του 2, ένα χρόνο μετά, 5 χρόνια μετά, και καθόταν σε περίπτωση μας έλεγε τι γινόταν στο ενδιάμεσο. Εκείνες οι περιοχές, εκείνα τα quest τα οποία ήταν copy-paste. Λοιπόν, όλα αυτά θα το έλεγα. Αυτό το έχετε, αυτό το διορθώσατε, αυτό το πειράξατε. Δεν είχα τέτοια ευκαιρία. Μου δίνει όμως άλλη αίσθηση το παιχνίδι γενικώς. Και μου δίνει πάλι την επικότητα του στυλ ότι Άλεξ, εσύ που το έλειωσες το 2, έτσι. Υποθέτω ότι το έλειωσες. Δεν το έλειωσα το 2, το υπέφερα το 2 για να το τελειώσω. Ναι, το εξήντλησες, ρε παιδί μου. Ναι, ναι. Ωραία. Λοιπόν, αν σου έλεγε στο τέλος κάποιο, πες μας την ολική ιστορία, ρε Άλεξ, εσύ τι θα έλεγες? Δεν τη θυμάμαι. Ναι, θέλω να πω, θα έλεγες ότι είναι το πώς περνάει τα 15 του πρώτα χρόνια ένας μετανάστης, ένας πρόσφυγας από τον Τένεριφ. Έτσι δεν είναι? Δεν κατάλαβες. Δεν θυμάμαι τίποτα. Δεν θυμάσαι, λοιπόν. Δεν θυμάμαι τίποτα. Μου έχει σβήσει από το μυαλό. Μπράβο. Του 2, του πρώτου, έχει εκείνο το γενικό κόνσεπτ, έτσι. Ότι ξανάρχεται το Blight και ότι έρχεται ο Archdemon και πάμε να ενωθούμε οι φυλές να τον φάμε. Ωραία. Ωραία και τετριμένα πράγματα. Αλλά υπάρχει το γενικό κόνσεπτ και η επικότητα του πράγματος. Υπάρχει αυτό το πράγμα και στο 2, στο 3, στο Inquisition. Με background βέβαια τον πόλεμο μεταξύ Templars και Mages, έτσι, ο οποίος μένεται από πανάρχια χρόνια και μας απασχολεί και στο 1 και στο 2. Με κάποιο τρόπο. Όσο και αν δεν το πήραμε, είχαμε πάρει στο 2. Λοιπόν, τώρα, όσον αφορά το Witcher και σε όσους είναι και οπαδοί πολλοί και τα λοιπά, να απολογηθώ. Από ποια άποψη να απολογηθώ? Πρώτα απ' όλα, έτρεξα από την πρώτη στιγμή μπας και μπορέσω να βρω κάποιο σλότ. Γιατί η επικοινωνία μας με την CD Projekt ήταν ελαφρώς προβληματική. Με κάποια email που έστειλα που δεν πιάσαν τόπο, προσπάθησα μετά μέσω της Warner, ούτε και εκεί γινόταν τίποτα. Και πήγα με το σκεπτικό ότι θα πηγαίνω, όπως είχα πάει και στην Gamescom, έστω και τελευταία μέρα, τελευταίο σλότ να το πετύχω. Λοιπόν, τα σλότ ήταν γεμάτα. Και μετά ρώτησα λοιπόν τι μπορούμε να κάνουμε. Και μου λέει ότι τα interviews είναι ήδη κλεισμένα και δεν αλλάζουν με τίποτα εδώ και ένα μήνα, όταν εμείς δεν είχαμε καμία μα καμία ενημέρωση όσον αφορά site, όσον αφορά εταιρεία, γιατί το έχει αναλάβει και η Warner το παιχνίδι. Λοιπόν. Α, δεν είναι Namco αυτό. Αμερική πρέπει να είναι Warner, Ευρώπη μπορεί να είναι Namco, δεν ξέρω. Ευρώπη είναι σίγουρα Namco, γιατί... Λοιπόν, δεν είχαμε καμία μα καμία ενημέρωση. Λοιπόν, και δεύτερον, εγώ παιδιά να σας πω την αλήθεια, το λατρεύω, το αγαπάω, το περιμένω σαν τρελός, έτσι, ακόμα και αν δεν είμαι από αυτούς που λένε ότι το 2 ήταν η τελειότητα, σε καμία περίπτωση, αγαπάω σαν την ομάδα, αγαπώ το πόσο τίμια και πόσο σοβαρή είναι, αγαπώ τη δουλειά που κάνουν, λοιπόν. Αλλά με συγχωρείτε, ένα χρόνο μετά την περσινή E3, πάλι gameplay σκηνικό με υποβολή από κάτω, δεν έχω όρεξη να δω. Καμία δουλειά δεν έχω να δω. Ωστόσο, ένα controller εκεί πέρα για να δούμε πώς κινείται ο Geralt, τι κινήσεις κάνει και το interactivity του κόσμου θα μπορούσατε να έχετε. Δεν θέλετε, ας το δουν οι άλλοι το gameplay που θέλουν να πάνε εκεί να πάρουν τα δωράκια τους. Δεν κάθισα να χολοσκάσω, θέλω να πω, να τρέχω κάθε μία ώρα και να ρωτάω. Παιδιά, καμιά θέση έχουμε? Καμιά θέση έχουμε? Δεν το έκανα. Απολογούμε σε όσους θα το ήθελαν πολύ, αλλά εγώ το ξεκαθάρισα από την πρώτη στιγμή στο κεφάλι μου και λέω: εντάξει, μεγάλο, πάλι gameplay trailer. Δες το gameplay πάλι. Όχι trailer, συγγνώμη. Live παιχνίδι, αλλά gameplay. Εννοείς δεν είχε hands-on για τέτοια πράγματα, έτσι? Ναι, δεν είχε. Ένα χρόνο μετά, Γιώργο, και πέρσι, 45 λεπτά. Ναι, πέρσι πάλι έτσι ήταν. Και εγώ ήμουν εγώ σε αυτό πέρσι. Στην Gamescom ήταν το ίδιο.
με το δικό σου. Εντάξει, έχασα τις μπύρες που μοίραζαν, αλλά εντάξει, ήπιαμε από άλλο. Δεν έγινε τίποτα. Μάλιστα. Οπότε δεν ξέρω εκεί τι ανταπόκριση είχε ο κόσμος. Δηλαδή, στο Metal Gear Solid, ρε παιδί μου, που υποτίθεται μπαίναν και μέσα και φαν και πιο το ένα και πιο το άλλο, και ήταν πολύ εντυπωσιακό αυτό που είδαμε. Τρομερά εντυπωσιακό. Εντάξει, δεν σηκώθηκαν να το κραυγάζουν κιόλας. Στο Dragon Age είδα, ρε παιδί μου, από κάτω ένα κλίμα του στείλω ότι ο κόσμος, ο παδικός κόσμος που το περιμένει με πολύ μεγάλες προσδοκίες και εν μέρει δικαιώθηκαν αυτές οι προσδοκίες. Αυτό Σαβά, για την Dragon Age. Είμαστε λίγο πιο αναλυτικοί στο preview, σε οτιδήποτε. Δεν υπήρχε καμία τίποτα έτσι από Mass Effect, έτσι, πέρα από αυτό που έδειξαν στη συνέντευξη τύπου. Όχι ρε. Η EA ήταν EA Sports, Battlefield, Hardline, Sims και Dragon Age. Αυτό ήταν η EA. Sims έπαιξες? Από το πρωί μέχρι το βράδυ Sims έπαιζα. Φανατικά. Να περιμένουμε preview. Παιδιά, το ξέρετε τώρα, μεταξύ μας είμαστε και με τα παιδιά που ακούνε. Δεν πρόκειται τώρα να κάτσουμε για πράγματα με τα οποία δεν έχουμε ασχοληθεί ποτέ και δεν τα κατέχουμε να γράφουμε γενικότητες απλά για να γράψουμε ή για να πούμε. Έτσι. Εντάξει. Ένας άνθρωπος δεν μπορεί να τα προλάβει όλα αυτά, ούτε μπορεί να τα κατέχει όλα αυτά. Λοιπόν. Για πάμε παρακάτω, ρε Σάβα, γιατί έχουμε πολλά και φυσικά τα παιδιά. Βάλατε καμιά δομή, του στείλω τη σειρά. Όχι, είναι ένα δομή τη σειρά τη παρουσίαση. Έχουμε βάλει μια δομή, άκουνα τη Σάβα. Υπάρχει σκαλέτα. Εσύ μιλά στο 1.37 μέχρι το 2.58. Έτσι, μετά μιλάει ο Γιάννης. Υπάρχει πρόγραμμα εδώ, δίνω ό,τι να είναι. Α, τώρα το πιάσα, ρε φίλε. Δεν υπάρχει σκαλέτα, ρε φίλε, στην εκπομπή. Ναι. Λοιπόν, όχι. Εγώ λέω να μας λες για τα παιχνίδια που είδες και εμείς μετά. Ναι, λέω όμως, αλλά και εγώ να ακούω για το τι ανταπόκριση είχαν κάποιες ανακοινώσεις. Αυτό θα λέω. Κάποιες extensive παρουσιάσεις. Γιατί εγώ αυτό το πράγμα δεν το πιάνα με τίποτα. Ναι. Όχι Σκαρλέτα, ρε. Τέπα Λουκ. Σκαλέτα λέγεται. Σκαρλέτα Γιοχάνσον, λέει. Λοιπόν, να λες εσύ για τα παιχνίδια που έπαιξες ή για τις εταιρείες που είδες από κοντά συνέντευξη τύπου και ναι. Εμείς θα παίρνουμε, θα αρπάζουμε από αυτά που λες και θα λέμε εμείς είχαμε αυτή την εντύπωση βλέποντας τα από μακριά. Γιατί όπως και να το κάνουμε, εσύ τα είδες από πρώτο χέρι, έτσι. Ναι, ό,τι είδα από πρώτο χέρι. Κάποια είδαμε ακριβώς τα ίδια πράγματα για κάποια πράγματα. Ναι. Έτσι. Δεν είδα κάτι διαφορετικό. Για πες μας λίγο για Microsoft και Sony τις συνέντευξεις τύπου. Λοιπόν. Είναι κάτι το οποίο μπορούμε να πούμε και εμείς, να πούμε και τα παιδιά δηλαδή. Ακριβώς, το ζήσαμε αυτό. Αυτό ναι. Περιμένω. Αυτό περιμένω, έτσι. Λοιπόν, εμένα η προσέγγιση εννοείται της Microsoft μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι αυτό που θέλω. Δηλαδή, είναι αυτή που με καλύπτει. Ούτε φανφάρες, ούτε χαρούμενες παρουσιούλες να προλογίζουν παιχνίδια. Πάρε το ένα μετά το άλλο. Να σας πω τώρα, όσους είναι μεταλλάδες, θα πω τι μου ήρθε στο μυαλό με το που λέει η Microsoft. Μου ήρθαν οι Manowar. Να σας πω γιατί. Λοιπόν, οι Manowar, παιδί μου, είχαν ένα θρύλο στο heavy metal και στο επικό metal. Τον οποίο θρύλο οι ίδιοι άρχισαν να τον ροκανίζουν. Γιατί από εκεί που είχαν τέλεια μουσική και τέλεια άλμπουμ, άρχισαν να κάνουν πράγματα τα οποία δεν ταιριάζαν στο στυλ τους. Να το πάνε πιο εμπορικό, βάλανε rock and roll κομμάτια μέσα, πράγμα που δεν συμβάδιζε με το βαρύ και επικό στυλ που είχαν. Και αυτό που ήταν το χειρότερο από αυτούς ήταν ότι οι συναυλίες τους ήταν καταστροφή. Γιατί παίζανε σε δεν παίζανε 45-50 λεπτά στη σκηνή, έβγαινε και ο Ντεμάιο και άρχισε να λέει αρλούμπες τη μία μετά την άλλη. Και ο κόσμος και έγανε και τα ηχεία, ναι, τότε στο Rock Wave, να πούμε, στον Άγιο Κοσμά. Λοιπόν, και ο κόσμος από κάτω έφευγε έχοντας χρυσοπληρώσει ένα εισιτήριο και άκουγε 50 λεπτά μουσική, και όχι τις καλύτερες πάντα επιλογές από τη δισκογραφία τους, και 30 λεπτά βλακίες του Ντεμάιο. Και ποζεριλίκια. Και ανέβα εσύ πάνω, παίξε κιθάρα, και όποιος παίξει την καλύτερη θα φιλήσει όποιο κορίτσι από κάτω. Θέλει και γελιότητες και αρλούμπες. Και πέρυσι ξεκινάνε μια περιοδία. Όχι πέρυσι, πριν 3 χρόνια, συγγνώμη. Στην οποία είδα κομμάτι της, γιατί πήγα στην Θεσσαλονίκη να τους δω. Στην οποία οι Manowar ήταν ως εξής. Βγήκαν, γεια σας, άρχισαν να παίζουν το ένα μετά το άλλο και 2,5 ώρες μετά σταμάτησαν και έφυγαν. Χωρίς πρόλογο, χωρίς πολλές ομιλίες, ένα χαζό τρίλεπτο του Ντεμάιο, μια βλακεία. Λοιπόν, ωραία κομμάτια, ωραίες επιλογές και λέγαμε από κάτω τι μας χτύπησε στη μούρη. Πού είναι τα ερείπια του σπιτιού που έπεσε στο κεφάλι μας, που έλεγε και ο Βέλιξ. Λοιπόν, αυτό ήταν η Microsoft φέτος. Παιχνίδι μετά το παιχνίδι. Πάρε. Εντάξει, δεν μπορούν όλα να μας αρέσουν τα παιχνίδια. Το Phantom Dash, ας πούμε, εμένα, δεν μου είπε και τίποτα που ξανά έκαναν relaunch του franchise. Εσείς που τα ξέρετε, που παίζετε τέτοια παιχνίδια, να μου πείτε.
Είναι παιχνίδι, είναι καινούργια προσπάθεια. Είναι στήριξη ενός παλιού IP που πάνε να το ξαναγεννήσουν. Το Crackdown σε πολύ κόσμο είδε ότι δεν είπε τίποτα. Για μένα είναι τρομερά σημαντική ανακοίνωση. Γιατί το πρώτο Crackdown είναι από τα καλύτερα παιχνίδια της προηγούμενης γενιάς που είχα παίξει και επιστρέφει και Dave Jones. Είναι δηλαδή η κανονική ομάδα του Crackdown. Δεν είναι η Ruffian Games. Λοιπόν, παιχνίδι μετά το παιχνίδι. Οκ, okay, Forza Horizon. Όλοι όμως θέλουν και το. Δεν είναι για μένα το ζητούμενο. Όλοι όμως θέλουν και το ωραίο της το Racing. Το οποίο Forza Horizon το έδωσε λίγο και behind closed doors, με πολύ face-to-face παρουσίαση. Τρία άτομα ήμασταν μέσα σε κάθε meeting. Είδα πολύ όμορφα και εντυπωσιακά πράγματα. Και ένα πολύ πιο χαλαρωτικό, ας το πούμε, παιχνίδι. Με πολύ όμορφα γραφικά, τρομερά γραφικά. 1080 στα 60, στα 60 frames, στα 60 frames, το τόνιζα, 1080. Λοιπόν, τι άλλο ανακοίνωσαν ρε παιδιά, πέρα από και τα παιχνίδια που τρέχουν ήδη. Αυτό της Platinum δεν νομίζω ότι έδειξαν κάτι. Της Platinum δεν έδειξαν κάτι, είναι όμως, εντάξει, είναι από αυτές τις λίγο νοχελικές προσπάθειες για αποκλειστικότητα. Δεν λένε πλέον τίποτα αυτά. Εγώ θα προτιμούσα ένα πολύ καλό παιχνίδι της Platinum, με τέτοιο gameplay να είναι multi-platform. Κάτσε, κάτσε. Τη Platinum ήταν το Scalebound. Spellbound. Scalebound. Και αυτό με το Dante. Ένα CGI είδαμε. CGI, αυτό. Okay. Από αυτό που είδαμε, εγώ φαντάστηκα κάτι ανάμεσα σε Monster Hunter, ας πούμε, και Devil May Cry. Μπράβο. Το οποίο άπαξ και βγει κάτι τέτοιο, θα πουλήσει τα κερατά του. Γιατί ο κόσμος τα λατρεύει αυτά τα παιχνίδια. Όχι, λέω ότι εγώ θα προτιμούσα να είναι multi-platform για να μπορούν να το παίξουν όλοι. Λέω ότι είναι ρε παιδί μου. Και Last of Us θα θέλαμε να είναι multi-platform. Εντάξει, εκεί μιλάς για Sony Studio όμως, έτσι. Για ιδιόκτητο studio. Δεν αποκλείεται να γίνει multi-platform το συγκεκριμένο. Όχι, Jimmy, δεν υπήρχε Crackdown gameplay. Ό,τι είδατε ήταν το Crackdown. Δεν υπήρχαν αναφορές σε αυτά τα παιχνίδια. Να σας πω από όλα αυτά, αφού πιάσαμε τη Microsoft, τι ήταν playable, έτσι. Λοιπόν, ήταν το Sunset Overdrive playable. Και ήταν playable σε μια μορφή 8 μαζί, tower defense, base defense. Με horde κατάσταση, ρε παιδί μου. Α, το είδες. Ωραίο φαίνεται αυτό. Ναι, έπαιξε. Και μάλιστα στήθηκα δύο φορές στην ουρά, γιατί μόνο με ουρά πήγαινες. 8 ενάντια σε AI, δηλαδή. Ναι. Ήταν λοιπόν τρομερά εντυπωσιακό πράγμα. Πραγματικά εντυπωσιακό πράγμα. Λοιπόν, και βγήκα και φωτογραφία με τον Dead Price. Ζήλια. Καλύφα. Να πω λίγα και εδώ πέρα, συγγνώμη, Σάββα, διακόπτω λίγο. Γιατί μπαίνουν πολλά παιδιά τώρα. Και ο Bill 127 και ο Generation X και άλλα παιδιά πιο πάνω. Και λένε τι χάσανε. Έχουμε πει διάφορα, μια ώρα έχουμε ξεκινήσει περίπου. Έχουμε πει τις εντυπώσεις μας εμείς που ήμασταν από εδώ μέχρι στιγμής, γιατί ο Σάββας μπήκε πιο μετά στη συζήτηση. Ηχογραφούνται όλα, θα ανέβουν και στο YouTube. Όσοι θέλετε να τα ακούσετε ξανά, εννοείται θα είναι αύριο το μεσημεράκι πάνω. Και τώρα ο Σάββας έχει πάρει τη σκυτάλη και τρέχει, γιατί μας λέει για τα πράγματα που τα έζησε, που τα είδε ζωντανά δηλαδή, και δοκίμασε κάποια από αυτά ή τα είδε από κοντά. Έτσι. Και έτσι προχωράμε. Λοιπόν, Sunset Overdrive, λοιπόν, το είπαμε, δεν ξέρω αν έχετε από gameplay και τέτοια κάποια ερώτηση. Είναι ένα τρελό πράγμα γενικώς. Ένα παλαβό πράγμα που πηδάς παντού, πιάνεσαι από παντού, τρελά όπλα, παλαβά τελείως όπλα. Εγώ είδα πολύ ratchet εννοείται εκεί μέσα όσον αφορά τα όπλα. Πολύ ratchet, δηλαδή αν δω και disco ball και αρχίζουν να χορεύουν οι μεταναχμένοι. Δεν θα σου πάνε παράξενο, Δεν καθόλου παράξενο, όχι. Λοιπόν, και μίλησε με τον Price, Ναι. Ένα 7 λεπτό, 8 λεπτό έτσι λίγο με το ζόρι, γιατί ήταν και μπροστά στο εξωτερικό το booth. Δεν ήταν δηλαδή μέσα behind closed doors. Έτσι όσο μπόρεσα το κυνήγησα. Τον θεωρώ, παιδιά, πάρα πολύ σημαντική προσωπικότητα τον άνθρωπο αυτόν. Πώς να σας το πω. Δηλαδή, ακόμα και σε FPS που πήγε να κάνει, τελικά στο 3 το κατάφερε και έκανε και καλό FPS. Παιδιά, μιλάμε για τον Dead Price, τον πρόεδρο της Insomniac, ο οποίος είναι υπεύθυνος ως επιτοπλίστων για τα Ratchet & Clank, τη σειρά, και για τη σειρά Resistance και για το Sunset Overdrive που κάνει τώρα για τη Microsoft, έτσι. Ναι, και για το άλλο, για την άλλη την καταστροφή βέβαια, της EA. Ποιο? Πώς το λέγαμε, ρε. Το 4Coop εκείνο εκεί που κυκλοφόρησε. Το ξεχάσαμε κιόλας, Ποιο ήταν της EA? Πού καλέ.
το MOBA αυτό τη EA. Ο Saber Jets λέει το Fuse. Το Fuse, ρε παιδιά. Α, μάλιστα. Α, είδε. Ναι, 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 ναι. Και ο Adidas Datsun. Ο Abibas. Abibas Datsun. Το Abibas. Πω, πω, ρε Abibas, τι μου θύμισε τώρα που πηγαίναμε κάποτε στην Αγία Βαρβάρα στο Εγάλεο να αγοράσουμε φτηνά παπούτσια. Abibas και Nice. Ναι, Abibas, ναι, ναι, ναι. Nice. Γι' αυτό έχει Abibas Datsun. Ναι, ναι. Δεν τυχαίο το username. Λοιπόν, τι άλλο είχε Playable, είχε Killer Instinct, καμία επαφή με το αντικειμένο εννοείται, το οποίο δεν είχε πάρα πολύ ζήτηση, γενικώς. Forza Horizon δεν είχε Playable, του στυλ, ξέρεις, να πιάσεις, να παίξεις, αλλά είδαμε από πολύ κοντά, δηλαδή ένα κλικ από το χειριστήριο έτσι για να δούμε λίγο αίσθηση και λίγο. Είχε το Evolve της 2K πολύ βαρέως προωθημένο, γενικώς. Γενικά η Bethesda ήταν, ή η 2K ήταν προ Xbox το περιπτερό της, όσον αφορά τα μηχανήματα και τα χειριστήρια. Η Warner, ας πούμε, ήταν όλα PlayStation 4. Και βέβαια το γέλιο που βγάλαμε με ένα παλικάρι που μου έδειχνε το Shadows of Mordor για περίπου 50 λεπτά, γιατί δεν είχα κάτι άλλο εκείνη την ώρα στο πρόγραμμα και μου γούσταρα γενικά το gameplay, ήταν ότι έγινε ένα τρομερό μπέρδεμα με το χειριστήριο, γιατί μου δίνει αυτό prompts, έτσι, εντολές, πάτα αυτό και πάτα εκείνο, και εγώ μπερδευόμουν και πατούσα τα αντίστοιχα του Xbox, και αυτός μπερδευόταν και αντί να μου πει circle, ας πούμε, λέγε X. Λοιπόν, γιατί και αυτός είναι συνηθισμένος Xbox χειριστήριο. Και έγινε λίγο τουρλουμπούκι εκεί πέρα, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, τι άλλο ήταν playable στην... ήταν το Fable, το Legends, playable. Τώρα, αυτοί επιμένουν ότι θα υπάρχει και campaign. Τώρα, εγώ αυτό που λένε αυτή η campaign, εγώ, εμένα μου πάει το μυαλό ότι θα είναι το campaign Steel Dynasty Warriors. Τέτοιου είδους campaign δηλαδή. Πάνε από εδώ εκεί, φάει αυτόν και μετά κάνει drop in και κάνει ένα match για να ξεκλειδώσει και εκείνη η περιοχή ή για να γίνει και εκείνο το quest. Εγώ σε αυτό το παιχνίδι με τη δομή που το είδα και το gameplay που είδα και το σκεπτικό του, δεν βλέπω κανονικό campaign Fable. Και αν υπήρχε κανονικό Fable campaign, θα το λέγανε. Τώρα αυτό που λένε campaign είναι αυτό το ότι θα μπορείς να παίξεις και με μποτάκια, ρε παιδί μου, μέχρι να κάνει τροπή ο κολλητός σου. Και ο φίλος από το friend. Πολύ online co-op, Σάβα, έτσι φέτος, ε. Της πόπης, βασικά. Πολύ πράγμα, πολύ πράγμα, ναι. Της Σάβα, πόπης, μια ερώτηση. Split screen co-op είδες πουθενά, γιατί άκουσα τόσο πολύ co-op, αλλά παντού πουθενά. Είναι multiplayer, είναι online. Πουθενά. Δεν είχε πρώτα απ' όλα λόγος, αλλά όσον αφορά ρε Άλεξ την επίδειξη, πουθενά, εννοείται. Η οθόνηση στο κάτω-κάτω ήταν η μία δίπλα στην άλλη, οπότε... Καλά, αν τα πάρουμε και κάνουμε ένα κατάλογο με τα co-op και online co-op, όχι μόνο απλά ανταγωνιστικά multiplayer, co-op κατά κύριο λόγο, θα μας φύγει ο πάτος, έτσι. Να αρχίσω να σας λέω. Η χαρά μιας κονσόλας είναι να παίζεις παρέα με ένα φίλο σου, στον καναπέ. Μην γελιόμαστε. Δηλαδή γι' αυτό έγιναν ωραίες. Το Mega Drive, ας πούμε, και το Super Nintendo, εκεί το σαπίσαμε όλοι. Παίζαμε και μόνοι μας, αλλά ερχόταν ένας φίλος, ας πούμε, στο σπίτι και γινόταν χαμός. Και μπορούσες να παίξεις, ναι, ρε φίλε, ναι. Και τώρα δεν μας έχουν αφήσει τίποτα. Δηλαδή, πάλι καλά που υπάρχει η Nintendo και παίζουμε κάποια παιχνίδια δικά της co-op στην ίδια κονσόλα. Αυτό νομίζω είναι πεθαμένο. Είναι πεθαμένο για την περασμένη γενιά. Και από την περασμένη, αλλά τώρα πάει να γίνει ακόμα χειρότερα. Αυτό δεν βλέπω, παιδιά, εγώ να το. Μόνο τα αθλητικά σε ζωή. Να το κρατάνε σε ζωή αυτό το πράγμα. Μα φορτσάρουν τόσο πολύ στο κομμάτι το online co-op, ας πούμε, και με όλες αυτές τις υπηρεσίες που δεν νομίζω έχει πεθάνει τελείως ήδη. Δεν είναι. Δηλαδή, τον Λάιτορο Γιάννης ήταν πανταχού παρόν, έτσι. Εμένα μου κάνει και πολύ εντύπωση, όχι εντύπωση, είναι αξιοσημείωτη αυτή η στροφή στο ότι πλέον το multiplayer δεν ταυτίζεται με το ανταγωνιστικό. Τα περισσότερα τα παιχνίδια που προέκριναν συνεργατικό play, ανταγωνιστικό. Πρώτον, Σάβα, σε χάσαμε λιγάκι. Ναι, σε χάνουμε λιγάκι. Μέχρι να το δεις λιγάκι, να πω εδώ πέρα να μιλήσουν τα υπόλοιπα παιδιά. Αν έχεις κλείσει για Microsoft, Σάβα, είναι κάτι άλλο που έχει να προσθέσεις, να πούν τα παιδιά για να περάσουμε στον επόμενο μετά. Να τους πάρουμε έτσι μία-μία τις εταιρείες. Λοιπόν. Κάτσε. Λοιπόν, ίσως κάτι έφταιγε που πήγε να ανοίξει εδώ πέρα και το πρόλαβα στο τέλος. Λοιπόν, τι άλλο έχει η Microsoft. Για θυμηθείτε τίποτα άλλο εσείς. Το Project Spark ήτανε, ναι. Halo, καλά, φυσικά Halo. Δεν... Το Project Spark, παιδιά, ήταν στο ίδιο επίπεδο που ήταν και στην Gamescom πέρυσι. Είναι πολύ εντυπωσιακό αυτό που δείχνουν.
είναι ένα LBP με πολύ μεγαλύτερες δυνατότητες. Είδες gameplay καθόλου? Υπάρχει και η beta του, έτσι καλώς για τους υπολογιστές. Και υπάρχει και η beta, ακριβώς. Υπάρχει και η beta. Λοιπόν, εγώ ελάχιστα είδα παιδιά, έτσι ένα πεντάλεπτο λίγο κράτησα χειριστήριο. Δεν είναι δηλαδή extensive να μπορούσα να γράψω κάτι πολύ λεπτομερώς. Αλλά για αυτόν που θα έχει όρεξη μπορείς να κάνεις απίθανα πράγματα. Σαβά. Από action RPG μέχρι platformer τύπου Limbo. Δηλαδή Σαβά. Τα πάντα. Είχαν ανοιχτό editor να φτιάξεις δικό σου επίπεδο? Είχε πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Πολύ συγκεκριμένα πράγματα και το είπαν, ήταν περιορισμένο το toolset. Έβλεπες ένα κομμάτι. Ναι, αλλά αυτό το έκαναν βασικά για να αποφευχθεί εκεί πέρα στα booths, να αποφευχθεί λίγο το μπέρδεμα όσον αφορά του σερβερ και όλα αυτά. Να είναι συγκεκριμένα τα πράγματα. Ούτως ή άλλως η beta που είπε και ο Αλέξης στα PC κάποια στιγμή. Τώρα πολύ κοντά μου φαίνεται είναι Αλέξη, δεν θυμάμαι. Θα το βγάλουν σχεδόν full. Με όλο το toolset. Ωραία. Και θα έχουν και τον Conker μέσα. Σου λέει, τους έχουμε, εκεί στη Rare που δεν βγάζουν παιχνίδι. Λοιπόν, βγάλετε εσείς κανένα. Εσείς που θα αγοράσετε το Project Spark δηλαδή. Και βλέπω να βγαίνουν πολλά Conker παιχνίδια. Γιατί θα είναι σαν αποκλειστικός χαρακτήρας, ας πούμε, του παιχνιδιού. Τι άλλο ρε παιδιά είχε η Microsoft? Για Halo τίποτα? Το Halo είναι το Collection, το Master Chief Collection. Με το Spielberg εγώ δεν κατάλαβα τι γίνεται. Ο Spielberg είναι πίσω από τη σειρά. Ναι, έδειξαν τίποτα, δεν πήρα χαμπάρι. Όχι, θα είναι όμως όλα τα επεισόδια της σειράς μέσα στο δισκάκι του παιχνιδιού, του Collection. Α, εκεί θα είναι. Ναι, θα είναι και αυτό μέσα. Θα προλάβουν όμως. Ναι, αυτό θα είναι βασικά ένα θηρίο πράγμα όσον αφορά το υλικό. Δηλαδή θα είναι anniversary, θα είναι 2, θα είναι το 3, θα είναι το 4, για Xbox One όλα, multiplayer βελτιωμένο το 2, η σειρά και θα έχει και μία αρένα, δεν θυμάμαι πώς το είχα γράψει ρε παιδιά, και εσείς το γράφατε αυτό, Guardians of κάτι, που θα είναι ουσιαστικά κομμάτι του multiplayer του 5. Σαν beta φάση. Σαν early beta, ας πούμε. Ναι, σωστά. Δηλαδή θα έχει μέσα ατελείωτο πράγμα. Εντάξει, ναι, είναι τιτάνια το collection πραγματικά. Ναι. Και νομίζω ότι είναι και η συλλογή που δικαιώνει και μία επανακυκλοφορία του 2. Δηλαδή και το 2 δεν θα είχε, το οποίο με τη μορφή της επανακυκλοφορίας είναι ακόμα πιο εντυπωσιακό από το anniversary, έτσι. Σάβα, θα έχουν βελτιωμένα γραφικά και στα 3 και 4. Υποθέτω λίγο upscaling, δεν νομίζω κάτι άλλο, δεν είπαν για κάτι άλλο. Για το 2 μίλησαν συγκεκριμένα. Για κάτι άλλο όμως δεν θυμάμαι να είπαν στο 2, στο 3 και στο 4 κάτι διαφορετικό. Τώρα αν έχουν ανεβάσει και λίγο την ανάλυση, δεν μας χαλάει. Καθόλου. Καλά, το 4 ήταν ήδη αριστουργηματικό όσον αφορά το οπτικό. Δηλαδή λίγο δουλειά να έχει γίνει στο aliasing, να μπορέσουν λόγω μνήμης να το ανεβάσουν και λίγο στην ανάλυση νομίζω θα είμαστε σποτ on. Ο Μπίμπας Ντάτσουν και ο Ντεπαλούκ λένε όλα, λέει 1080p 60 frames. Οπότε και το 1080p από όπου και αν είναι αυτό το upscaling είναι βεβαίως καλό δεχόμενο. Και το 60 frames είναι φοβερό ρε παιδί μου, ωραίο. Μάλιστα. Λοιπόν, να περάσουμε στη Sony. Τα παιδιά πριν πάμε στη Sony θέλουν, εκτός αν δεν τελείωσε Σάβα και προτρέχω. Το Ori παιδιά, τον Below δεν το είδα καθόλου. Το Ori το είχε. Το Below, ούτε θυμάμαι για ποιο πράγμα μιλάς, να πω την αλήθεια. Το Ori το είχε, αλλά δεν το είδα. Δεν προλάβαινα με τίποτα. Το Below, Σάβα, είναι εκείνο το παιχνίδι από αυτούς που έχουν κάνει το Super Brothers Sword and Sorcery. Το οποίο ήταν τρομερό. Της Sony. Για τη Sony που το είχε κάνει. Όχι, το είχαν κάνει για τα κινητά, τα iOS και... Συγγνώμη ρε, τι λέω. Βγήκε και PC αυτό, είχε βγει. Κατάλαβα βρε, ο Χρήστος δεν το είχε κάνει review αυτό. Ναι. Και ήταν τρομερό. Ναι, θυμάμαι. Ακόμα συγγνώμη. Και είναι τρομερό, παιδιά, όποιος δεν το έχει παίξει. Άλλο πράγμα. Πολύ ιδιαίτερος τίτλος, πολύ ιδιαίτερος. Ο Άγγελος για το Unity ρωτάει, θα πούμε για την Ubisoft. Δεν είχε παιδιά, gameplay, παιδιά, να παίξω. Γι' αυτό, το λόγο, ναι, γι' αυτό το λόγο έχουμε δύο webcast. Ένα σήμερα τρίωρο και ένα άλλες δύο ώρες την Τετάρτη. Γιατί ναι. Shadow of Mordor, Assassin's Creed Unity, Division, Σάβα. Είδα, ναι, Division. Bloodborne. Rainbow Six είδα. Ναι, έχει πάρα πολλά παιδιά που έχει δει. Bloodborne είδα, The Order, Behind Closed Doors παρουσίαση, μίνι συνέντευξη υπό το απειλητικό βλέμμα της PR που είπε εκ των υστέρων ότι
ήμουν ο πιο ανυπάκουος δημοσιογράφος και της είπα ότι δεν είμαι υπαλληλός σου. Έτσι, μπράβο. Τελείο. Φάγαμε πάνω από την ίδια τελείο. Λίγο μπερδεύτηκες, λέω. Είχε και κάτι ματάρες, λίγο μπερδεύτηκες, λέω. Λέω, δεν είμαι υπαλληλός σου. Και αν εσύ φωνάζεις μία, μπορώ να αρχίσω κι εγώ, λέω, να φωνάζω και εγώ δαγκώνω κιόλα. Λοιπόν, καλά, τι έχεις, εσύ. Τίποτα, με το που τελείωσε η παρουσίαση, πήγα και έπιασα τον, αυτό το παλικάρι. Έχει... Με λαμψός είναι, δεν είναι μαύρος. Με λαμψός είναι αυτός για... ή για Ινδός μου κάνει ή για Πακιστανός Άγγλος. Και ήταν αυτός, έχω και τη φωτογραφία, Γιώργο, αυτές τις βγάλαμε πουθενά. Όχι. Και αυτή την έκανα tweet. Θα τις βγάζουμε με τα κείμενα, μωρέ, λίγες. Ναι. Ναι, που είναι και ένας άλλος της Red Dead που είναι σφίχτερ, τελείως. Λοιπόν, και άρχισα να του λέω, ρε παιδί μου, ότι ό,τι και να δει κανείς το The Order, του αρέσει ή δεν του αρέσει, καλός ή κακός, τα παιδιά με το που ξεκίνησαν άρχισαν να μιλάνε για το σύμπαν που έχουν δημιουργήσει, την ιστορία που θέλουν να εξελιχθεί, το πώς θέλουν... Καλά, το immersion το χρησιμοποιήσει πολλές φορές, δηλαδή δεν θα έπρεπε να του μιλάω, αλλά του μίλησα. Λοιπόν, και δεν το έδες αυτό. Αυτό το έδα συνολικά σε 6 παιχνίδια σε όλη την E3. Και πήγα να του πω ότι αυτό το εκτιμούμε, ρε παιδί μου. Είναι τώρα το πώς θα βγει το παιχνίδι και τα λοιπά, το θα δείξει. Λοιπόν, και ήθελα να βγάλω και μια φωτογραφία και ήρθε από πίσω η άλλη και είπε, πηγαίνετε σε εκείνο το σημείο, λέει η κυρία. Λέω, ποιο είναι εκείνο το σημείο? Λέει, είναι πολύ tight το schedule. Καλά, λέω, δεν είπες εσύ, λέω, τίποτα, να μην του μιλήσουμε του ανθρώπου. Και έτσι, επειδή την είπα και μάλλον τους είχε σπάσει και τα νεύρα μέχρι εκείνη την ώρα, η συγκεκριμένη PR, την ώρα που πάμε να βγούμε φωτογραφία, έρχεται και ο άλλος. Που θα το έλεγα και του άλλου, ρε παιδί μου, από ευγένεια. Εννοείται να βγω και με εκείνον, αλλά όχι, λέει, όλοι μαζί, έτσι, αγκαλιασμένοι, ωραίοι. Λέω την άλλη την PR, λέω, δαγκώνεις πολύ εσύ, λέω, αλλά δαγκώνω κι εγώ καμιά φορά. Τέλος πάντων. Υπάρχει στο Twitter, λέει ο Peculiar. Πέρα, ανέβασε στο Twitter και δεν το ξέρα. Μόλις τις βγαίνουν. Λοιπόν, μιας, θα πάμε στη Sony τώρα να μιλήσουν τα υπόλοιπα παιδιά λιγάκι. Γιατί ο κύριος Σάββας είναι χυμαρόδης και έχει τόσα πολλά να μας πει που κλείνει, ναι, ρε, εντάξει, αυτό, ναι. Κλείνει μόνος του. Εντάξει, ολόκληρη η 3 ήταν. Ρε. Ναι, ναι. Να ακούσω λίγο από τα παιδιά επάνω σε αυτά που είπε ο Σάββας τώρα και τις δικές τους εντυπώσεις από Microsoft και να πάμε στη Sony. Ναι, ναι. Χρήστο, για πες εσύ. Εντάξει, εμένα αυτό που είπε και ο Σάββας στην αρχή μου έκανε πολύ θετική εντύπωση, ότι λένε, ήρθαν εδώ, σήμερα θα μιλήσουμε για παιχνίδια. Και πάρτα στα μούτρα. 1, 2, 3, 4, πάει λέγοντας. Αυτό ήταν πολύ καλό και καμία σχέση με. Εντάξει, όχι με την περσινή. Η περσινή E3 ήταν που το έσωσαν λίγο σχετικά με τα Kinect και τέτοια. Οπότε έχει αφήσει καλή εντύπωση. Αλλά όσον αφορά κάτι προηγούμενες που πήγαν να πουλήσουν ό,τι να είναι, υπηρεσίες, τραγουδάκια, χορευτικά, ιστορίες. Όχι, καμία σχέση. Πολύ καλή ήταν. Εντάξει, δεν είχε τον μπαμ, δεν είχε την έκπληξη. Αλλά απ' την άλλη, αυτό που εγώ περίμενα να δω από τη Microsoft, κάπως δεν το δω από κανέναν, και αυτό ήταν να δω, ας πούμε, λίγο έτσι νέα γενιά. Να πω, ρε παιδί μου, ξέρεις κάτι, αυτό είναι νέα γενιά, όπως είχαμε πει όταν είχαμε δει πρώτη φορά το Watch Dogs. Δεν ξέρω άμα θυμάστε. Ναι, το οποίο που, ρε παιδί μου, ήμασταν με το Skype, στα παιδιά το συζητάγαμε την ώρα που γινόταν η παρουσίαση. Και λέμε, ρε παιδιά, μόλις βγήκε το Watch Dogs, λέμε, ναι, αυτό φαίνεται να είναι νέα γενιά. Ή όταν είδαμε το Division. Αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι ότι κανείς σας δεν σχολίασε το γεγονός ότι 8 στα 10 παιχνίδια που είδαμε είναι για το 15. Αυτό το είπαμε κάποια στιγμή. Καλά, ναι. Το είπα και εγώ ξεκινώντας. Α, okay, sorry, συγγνώμη. Καλά, αλλά αυτό όλοι το λέγανε. Γράμμες, ναι. Καλή ήταν η Microsoft, το Crackdown και το Sunset πολύ ωραία. Το Sunset φαίνεται πολύ τρελιάρικο, το Overdrive. Παιδιά, έχω μια φωτογραφία, τη βγάλουμε κι αυτή. Έχουν στήσει εκεί ένα ταμπλό λίγο πριν το booth που παίζαμε το Sunset Overdrive. Οι υποψηφιότητες για παιχνίδι της E3 από μεγάλα site, από διάφορα μεγάλα site, πρέπει να είναι γύρω στις 40 ή 50. Για το Sunset Overdrive, ε? Ναι, Sunset Overdrive, ναι. Ναι, τώρα εντάξει, με την ενθουσιάστημα, ας πούμε το Advanced Warfare, το Call of Duty, μιλάμε, δεν παίζει να εντυπωσιάσει ούτε και το τελευταίο 12χρονο, ας πούμε, τίποτα. Πω, παιδιά. Παιδιά, ήταν ένα μουντό πράγμα. Έχω το script της συζήτησης. Των συντακτών, δηλαδή θυμάστε όσοι ήμασταν μαζί, παιδιά, δηλαδή εντάξει, να ξεραίνεστε στο γέλιο με τις ατάκες που πέφτανε, εμφανίζονται, ειδικά στο σημείο που εμφανίζονται τα ρομποτάκια μέσα στο παιχνίδι. Ράφαμε, και Matrix, και να λέμε, να το Matrix και πού είναι ο Νίο και σώστε μας ο εκλεκτός. Έδειξαν Call of Duty. Ξεκίνησαν, λέμε τώρα Call of Duty. Τα κοροϊδεύετε, λέει, γιατί ζηλεύετε ο Τεπαλούκ. Να πω καλησπέρα και στον Γαβρίλη μας,
που ήρθε και αυτός στην παρέα. Οι απογοητεύσεις οι μεγάλες, τουλάχιστον βάσει trailers, δεν ξέρω σαν τι είδες εσύ από κοντά. Ναι. Και αμέσως μετά περνάμε και στα υπόλοιπα παιδιά. Ναι. Ήταν αυτό, από αυτά που είδαμε εμείς, έτσι, από μακριά μέσω βίντεο, ήταν το Battlefield Hardline και το Call of Duty. Ωραία, ναι. Στο Battlefield Hardline ήταν της κακομοίρας. Της κακομοίρας. Ναι. Τόσο πολύ, έτσι. Κακομοίρας. Ναι. Αχ, ρε, τι γίνεται. Εννοείς από κόσμο. Στίβαγμα. Χαμός. Πανικό. Χαμός. Πουλάει τον Bradley. Λοιπόν, και okay. Για multiplayer σε αυτού του είδους, και αυτό που είδα ήταν εντυπωσιακό από την άποψη. Έχεις και μία visceral στο τιμόνι, κλασικά έκρηξεις, χαμός, κυνηγητό, επιπλέον μηχανισμοί του στυλ καταδίωξη, κρύψιμο, εντοπισμός και όλα αυτά. Ναι. Αλλά αν εννοείται ότι η απογοήτευση είναι επίπεδου ακόμα ένα multiplayer, εφόσον παιδιά το Battlefield πήγαινε για ετήσιο, τι θα γινότανε? Θα βγάζει κανένα επικό ναι. storyline. Ναι. Πάντως εντάξει, εγώ να πω ότι το εσείς απογοήτευση Hardline. Γιατί λέτε, Χριστό, Γιώργο, γιατί λέτε απογοήτευση? Δεν είδαμε έτσι, απογοήτευση από την άποψη, ας πούμε, ότι ανοίγει π.χ. την παρουσίαση Microsoft και λες, έλα E3, πάμε δυνατά και σου δείχνει αυτό το πράγμα το Call of Duty. Που μιλάμε, ήταν ένα άνευρο πράγμα. Αυτό το κάνει δηλαδή. Microsoft, κάτσε τώρα. Αυτό το ναι, κάνει ναι, okay, είναι κάτι σαν συμβόλαιο. Και, μπράβο, εδώ και πόσα χρόνια και είναι στρατηγική συνεργασία όσον αφορά την Activision και το Destiny, υπάρχει στρατηγική συνεργασία με τη Sony. Ναι, ναι, ναι. Με αυτό ξεκινήσαμε. Ναι, απλά θέλω να πω ότι εκεί που ξεκινάς ενθουσιασμένος και λες, OK, πάμε παρακάτω, τι ήταν αυτό, ας πούμε. Ναι, μια ζωή αυτό. Είναι το επόμενο μεγάλο κεφάλαιο. Εν τω μεταξύ, δεν ξέρω αν είδατε, είναι πίχτρα στο κάμεο, έτσι, πίχτρα στο... Ναι, ναι. Στις αόρατες στολές κτλ. Είναι που είναι ξεφτύλα όσον αφορά την ευκολία του gameplay. Είσαι και αόρατος πλέον. Δηλαδή, την άλλη φορά μην πατάμε καν κουμπιά, ρε παιδιά. Να βλέπουμε το τρέιλερ μέχρι το τέλος και να τελειώνει το παιχνίδι. Για το Destiny, το μεταξύ που αναφέρατε τώρα, έχω να πω κι εγώ γιατί έπαιξα τρεις μέρες την Αλφα. Έπαιξες ρε θηρίο. Έπαιξα ρε Σάβα και ναι, έχω να πω διάφορα πράγματα από αυτά που είδα. Προχώρησα, έφτασα level 7 από το 8 γιατί είχε cap και δυστυχώς τελείωσε. Νομίζω χτες το βράδυ ή σήμερα το πρωί τελείωσε. Εγώ μπορώ να το χρησιμοποιήσω αυτό. Όχι, τελείωσε. Όχι, όχι, τελείωσε. Ήταν τριήμερη Αλφα, 12 με 15 του μήνα. Ό,τι είχαν και στην E3, οπότε εσύ το έδεσαι αντί για μένα. Μια χαρά, σαν να ήσουν εκεί πέρα. Ωραία. Εντάξει, λοιπόν, δεν υπάρχει θέμα. Θα γίνει ανοιχτή μπέτα για όλες τις κονσόλες μέσα στο καλοκαίρι. Ναι, ναι, σίγουρα. Αφού αυτό κυκλοφορεί και τώρα κοντά, έτσι. 8 Σεπτεμβρίου είναι, νομίζω. Παιδιά, είναι κοντά, ρε. Είναι πολύ κοντά, ρε, παιδιά. Είναι πολύ κοντά. Εγώ δεν το είχα πάρει πρέφα. Ναι, ναι. Λοιπόν, να μας το πει άλλο και... που είπα για απογοήτευση. Για το Hardline, το Modern Warfare. Εντάξει. Το Modern Warfare, το. Πώς για το Battlefield, ναι. Εντάξει, απλά εγώ να πω για το Battlefield ότι. Εντάξει, εφόσον είναι ετήσιο, δεν γίνεται να έχει συνέχεια το ίδιο πράγμα. Εντάξει, οκ, okay, το ίδιο πράγμα ήταν στο Bad Company 2, στο Battlefield 3, στο Battlefield 4. Νομίζω ότι είναι μια μικρή διαφορά για το multiplayer τη δομή. Είναι καλό, δηλαδή. Είναι όμως, ρε εσύ, Χρήστο μου, να σου πω κάτι. Δεν είναι κάτι, ρε παιδί μου, το συνταρακτικό πράγμα. Είναι από την ομάδα που θα μπορούσαμε να δούμε Dead Space στη νέα γενιά. Ναι, ναι, συμφωνώ. Δηλαδή. Απλά, ναι. Ναι, αυτή είναι η μεγαλύτερη απογοήτευση, παιδιά. Μετά το Dead Space 3, θες να δεις κι άλλο Dead Space. Εντάξει, τώρα. Ακόμα και 3 να είναι, ρε Άλεξ, καλύτερα από αυτό το πράγμα θα ήταν. Είχε και 3. Διαφωνώ, αλλά μετά από αυτό που κάνανε στο 3 και το ότι η ομάδα τους πλέον δεν έχει καμία σχέση με την ομάδα του Dead Space 1. Φύγει, έχουν ξανδραποδηθεί τελείως, ρε φίλε. Δεν έχει μείνει ρουθούνι εκεί πέρα. Άρα δεν μιλάμε για Visceral, μιλάμε για μια εταιρεία άλλη. Οπότε ναι, δεν έχει σημασία ιδιαίτερη. Για τον Steve Παπουτσί, τον πατριώτη, ο οποίος βγαίνει φωτός εκεί και καμαρώνει. Τον είδα δηλαδή. Πολύ ενθουσιώδης, πολύ ενθουσιώδης. Να μας πει ο Γιάννης και ο Μιχάλης λίγο για την Microsoft και να πάμε στη Sony, Σάβα, σιγά σιγά, έτσι. Άλλες απογοητεύσεις εσείς δεν είχατε, έτσι που να είδατε κάποιον. Εγώ ένα γενικό σχόλιο. Ένα γενικό σχόλιο να κάνω. Θα πούμε και απογοητεύσεις. Αν και είναι λιγάκι, συγγνώμη Γιάννη, είναι λίγο παρακινδυνευμένο να μιλήσεις για απογοητεύσεις μέσα από τρέιλερς. Δηλαδή και αυτά που είπαμε για το Battlefield και το Call of Duty. Εντάξει, υπάρχουν και στανταράκια όμως, ρε φίλε. Ναι. Το Rainbow Six είναι στανταράκια απογοήτευση. Α, είναι σοβαρά. Τι! Αυτό είναι ένα multiplayer παιχνίδι. Εγώ κολοτούμπες έκανα. Ένα multiplayer παιχνίδι είναι. Τίποτα άλλο. Ούτε να το βάλεις να ξεκινήσεις και να κάνεις όμορφα και ωραία την ομάδα σου να τελειώσεις το campaign. Ωραία. Έχει και single player. Θα σου εξηγήσω πώς είναι το single player.
Μποτοειδές είναι. Είπανε μετά, το ξεκαθαρίσαν. Λέει θα έχει και campaign κανονικό. Ναι. Απλά σχεδιάσαν πρώτα το multiplayer. Είναι μποτοειδές το campaign του. Αυτό σου λέω. Για το Witcher 3, ανώνυμε 11-12, είπε ο Σάββας ότι δεν κατάφερε να δει, αλλά δεν είχε και πραγματικά τίποτα νέο. Πέρα από μια παρουσίαση gameplay, δεν είχε hands-on, δεν επιτρεπόταν δηλαδή για τον οποιονδήποτε. Έτσι. Οπότε... Δεν έχω αμφιβολία ότι θα ήταν πολύ εντυπωσιακό το gameplay. Αλλά, ναι. Λοιπόν, πάλι gameplay. Μάπα λέει, α, κάτσε, Σάβα. Ο Ντεπαλούκ λέει, μάπα τον Rainbow Six δεν έχει bonfires. Όχι, ρε, εντάξει. Όπα, κάτσε λίγο. Γιατί εδώ πέρα γράφει ο άλλος το Rainbow Six πιο generic FPS. Καταλαβαίνεις ότι δεν είναι generic FPS τα Rainbow Six. Μα είναι tactical. Tactical squad μέχρι εκεί που δεν πάει. Παιδιά, είναι tactical. Δεν πάει άλλο. Είναι δηλαδή το κάθε βήμα που θα κάνεις εκεί μέσα το κάνεις προσεκτικά γιατί είσαι νεκρός για πλάκα. Τα Rainbow Six έτσι ήταν. Καμία σχέση με οποιοδήποτε άλλο FPS. Πρόσεχες το παραμικρό, ήθελε τρελή οργάνωση, ψάξιμο κάθε βήμα έτσι με κάθε φτάκι να χαζέψεις. Δεν είναι FPS το. Δεν είναι FPS. Από πού και σπου, ναι. Ναι, καμία σχέση. Μην βλέπεις το multiplayer εκεί πέρα τι δείξανε. Τα Rainbow Six δεν έχουν καμία επαφή με FPS. Λοιπόν, απλά δεν φάνηκε στην παρουσίαση γιατί θέλανε να το κάνουν λίγο πιο έτσι. Λίγο πιο εντυπωσιακό, ναι. Λες και έτσι τα παίζει παρέα μας, ας πούμε. Το multiplayer θα έχει run and gun. Το single είναι το θέμα, τι γίνεται. Λοιπόν, επειδή διακόψαμε τον Γιάννη, ξεκίνησε να πει τη σκέψη του. Ναι. Εγώ ξεκίνησα να πω απλά ότι όχι μόνο για τη Microsoft αλλά γενικά για τους μεγάλους θεωρώ ότι είναι η πιο χλιαρή E3 ας πούμε μετά από αλλαγή γενιάς. Όσον αφορά το να κάνουμε μετάβαση, δηλαδή φοβούνται να βγουν, ας πούμε, να βγάλουν παιχνίδια που να είναι καθαρά new gen. Το φοβούνται ακόμα. Αυτό είναι αλήθεια. Ναι. Και έχει αντίκτυπο. Δεν είναι μόνο ότι έχουν μια μεγάλη βάση, ας πούμε, φτιαγμένη στις προηγούμενες κονσόλες. Γιατί και το PlayStation 2 είχε, ας πούμε. Και το Xbox το πρώτο είχε στη μετάβαση του 360. Αλλά δεν συνέβαινε αυτό. Εμένα μου άρεσε αρκετά το Project Cars, το οποίο δεν τα άκουσα να το αναφέρουμε καθόλου. Γιατί εντάξει, παίζω racing. Και ήταν κάτι εντάξει, αρκετά εντυπωσιακό. Κατάφερε να το δει που ήταν αυτό, Σαββά. Όχι. Μάλιστα. Δεν ξέρω καν από ποια εταιρεία. Καλά, δεν θα έχει κανένα μεγάλο περίπτωρο. Σε κάνα δωματιάκι ήταν, ξέρεις, αυτά που σου είχα πει τα. Ναι, αλλά δεν ξέρω καν που ήταν. Δεν το πήρε δηλαδή πουθενά το μάτι μου. Από εκδότης ποιος είναι. Οι ίδιοι νομίζω είναι. Εκδότης Publisher. Α, οι ίδιοι είναι. Ναι, γι' αυτό δεν το πήρα. Λοιπόν, Slightly Mad Studios, κάπως έτσι λέγεται. Slightly Mad. Είναι η ομάδα πίσω από τα Need for Speed Shift το 1 και το 2. Ακριβώς. Ναι. Μιχάλη, πες μας και εσύ για να περάσουμε στη Sony τώρα, να δούμε για Order και Bloodborne που περιμένει ο κόσμος. Εμένα η παρουσίαση μου άρεσε γιατί είδαμε σε μια μισή ώρα περίπου αρκετά παιχνίδια. Από αυτά που είναι του γούστου μου, ας πούμε, δεν δείξανε τίποτα γιατί ήταν το Spark που ήταν βίντεο, το Scalebound βίντεο και το Ori που εντάξει, βγάλαμε την είδηση με τις εικόνες αλλά δεν δείξανε κάτι άλλο. Εσύ θα μας μιλήσεις για την Nintendo σε λίγο, έτσι. Ναι. Αυτά και το Overdrive που παραπάνω με εντυπωσιάσουν όχι τα όπλα, αλλά η κίνηση στο χώρο, στην πόλη. Μπορεί να μας το πει ο Σάββας αυτό. Μου φάνηκε πολύ εντυπωσιακό. Παντού πας. Ναι, ναι, φάνηκε πολύ εντυπωσιακό. Αυτά για τη Microsoft. Άμα θέλετε, κάνουμε skip και την EA και πάμε Ubisoft για. Πάμε να πούμε για τη Sony. Να πιάσουμε τους hardware-άδες και θα πιάσουμε. Ναι, ναι, okay. Επίσης, αυτό λίγο να πούμε για το. Να πω κάτι ακόμα για το Sunset Overdrive. Για μένα είναι πάρα πολύ σημαντική παράμετρος. Για όσους γουστάρουν το humor της σειράς Ratchet, που ξέρετε καλά όσοι την ξέρετε τη σειρά, ότι δεν πρόκειται για χαζοχαρούμενο humor. Πρόκειται για humor που θυμίζει ευρωπαϊκά καλά κόμικ της δεκαετίας του 70 και του 80. Δηλαδή. Yeah. Και είναι και ενσωματωμένο στο αισθητικό. Σας κλείνω ελάχιστα. Ναι. Όσον αφορά να πω εγώ για το Sunset Overdrive, έχει αυτό το χιούμορ είναι ενσωματωμένο πολύ ωραία και στο αισθητικό κομμάτι του τίτλου. Δηλαδή, ας πούμε εκεί πέρα που τραβάει μια γροθιά και στο αίμα, ας πούμε, πετάγεται ένα πάουβ, ας πούμε. Γενικά, νομίζω ότι υπήρχε πολλής κόσμος που δεν κατάλαβε το πολλές φορές μαύρο χιούμορ της σειράς Ratchet & Clank, το λίγο έτσι σου δίνει την εντύπωση ότι επειδή βλέπεις χαριτωμένους χαρακτήρες ότι είναι rip-off της Nintendo, αλλά μόνο τέτοιο δεν ήτανε. Ήτανε ένα εντελώς άλλο πράγμα, έτσι, η σειρά
αυτή από αλλά το πρώτο. Αλλά γενικά το χιούμορ του εγώ το λάτρευα. Το λάτρευα. Μου έκανε για αγγλικό χιούμορ πρώτα απ' όλα. Καθαρά αγγλικό χιούμορ. Και το στυλ γενικά το ότι δεν είναι ούτε το χαζοχαρούμενο κολεγιακό ανάλαφρο, έτσι, ούτε καφρίλες σε καμία περίπτωση. Αυτό το χιούμορ είδα και στο... Αυτό το χιούμορ διαβλέπω και στο Sunset Overdrive. Λοιπόν, έχει πολύ κόμικ ύφος, ας πούμε. Τελείως. Λοιπόν, ο κόσμος περιμένει να μάθει για τον Bloodborne. Για τον Bloodborne, ναι. Για πέστε για Sony, πώς σας φάνηκε η παρουσίαση, έτσι που το βλέπετε και από πολλές κάμερες. Εντάξει, αυτό που είδα εγώ ήταν μία απλώς OK παρουσίαση. Με ένα κουραστικό ημίωρο, 40 λεπτό ήταν, πόσο ήταν ημίωρο? 40 λεπτό ρε φίλε. Ναι. Με TV και υπηρεσίες και τα λοιπά. Αν δεν με απατάει η μνήμη μου, κάπου χάσαμε το Vita. Ναι, βγάλανε μετά το βίντεο. Ναι, κάπου το χάσαμε, κάπου το ξεχάσαμε το Vita. Εντάξει, είναι πλέον επίσημο περιφερειακό. Είχαμε και στάντη για στήμα τον για αυτό το θέμα. Χρόνος τώρα. Είναι επίσημο περιφερειακό νομίζω πλέον. Λοιπόν, εγώ το έλεγα στα παιδιά αυτό, συζητούσαμε στο Skype πάρα πολλά πράγματα. Ήγκη και η ώρα δηλαδή και το πλήρωμα του χρόνου. Ακριβώς, ναι. Ανακοινώθηκε λοιπόν το bundle. Τώρα το bundle, παιδιά, επίσημη τιμή ακόμα δεν έχει. Το 580 που είχαμε γράψει εμείς την είδηση ήταν η τιμή από το Amazon Γαλλίας. Απλά ό,τι υπάρχει θα βγει. Θα είναι localized οι ανακοινώσεις για τιμές και διάθεση. Αν βγει το πακέτο PSV και PS4, δηλαδή ένα controller, το PSV, το PS4 και μια κάρτα μνήμης, ξέρω εγώ, στα 5,20, 5,30, άντε 5,5, μαζί με κάρτα μιλάω, έτσι παιδιά, γιατί βλέπω γράφουν τα παιδιά εδώ πέρα. Μια 8 ή 16 στα 5,50 θα είναι για μια έναρξη. Ακριβώς, ναι. Το PSV, επειδή εγώ το δουλεύω, ως companion του PS4 είναι καταπληκτικό. Είναι καταπληκτικό. Οπότε, αν κάποιος σκεφτόταν να δώσει 400 ευρώ για να πάρει ένα PS4 και έχει την άνεση και τη δυνατότητα φυσικά, πολύ καλά θα κάνει να το ξανασκεφτεί. Και ένα τέτοιο. Τουλάχιστον να το ξανασκεφτεί, Σάβα. Τουλάχιστον να το ξανασκεφτεί. Να σας πω, η ημερομηνία κυκλοφορίας του χωρίς Kinect Xbox One πότε είναι? Είναι τώρα. Έγινε. Στην Αμερική έγινε και βγάλαμε μια είδηση. Και βγάλαμε μια είδηση κιόλας ότι φεύγει σαν ζεστά ψωμάκια. Να σας πω, η εβδομάδα πριν τη βδομάδα του launch αυτού ήταν καταστροφική από την άποψη ότι κανείς δεν αγόραζε. Κανείς δεν αγόραζε, έτσι. Σου λέει βγαίνει τώρα ένα κατοστάρικο λιγότερο, σιγά. Ναι. Ναι. Οπότε λες, Γιώργο, ας περιμένουν να τσιμπήσουν με PSV. Εγώ λέω ότι αν κάποιος ενδιαφέρεται να έχει ένα companion, ένα portable, το οποίο θα του δώσει πολλές έξτρα δυνατότητες στο PS4, μπορεί να το σκεφτεί. Αξίζει τον κόπο. Ως αυτόνομη μονάδα. Παιδιά, δύσκολα τα πράγματα. Δύσκολα. Ανακοίνωσαν κανένα παιχνίδι βασικά. Για το Vita. Διάφορα. Καινούργιο, όχι. Κάτι indies, κάτι τέτοια έτσι. Ναι, αυτά μικρά. Βγήκε ένα τρέιλερ που δείχνει, ας πούμε, καμιά ντουζίνα, αλλά τα περισσότερα από αυτά ήταν updates, ήταν cross platforms, ήταν τέτοια πράγματα. Ναι, αυτό, ναι. Δεν είχε κάτι να πεις ότι θα πάρω PSV για να παίξω. Ναι. Μ' αρέσει που μεταξύ δεν είπαν τίποτα, αλλά στο τέλος της παρουσίασης, ενώ που δεν έδειξαν, λένε έρχονται πάρα πολύ ωραία πράγματα για το PSV. Καλά, ναι. Και δεν έδειξαν τίποτα. Όχι, τίποτα. Εννοείται και πάλι βάρος πάρα πολύ σε indie και όλα αυτά. Τώρα, εγώ έχω πολύ συγκεκριμένη άποψη επ' αυτού. Δεν το παρουσιάσαν πρώτο χαρτί αυτό το πράγμα. Το ότι είσαι δηλαδή ένα compact PC, δεν το παρουσιάζει αυτό σαν στρατηγική κίνηση. Το παρουσιάζει σαν. Θα έπρεπε να το παρουσιάζεις σαν πολύ σπουδαία συνοδευτική υπηρεσία. Όχι όμως το ότι θα έχουμε παιδιά τα μισά που έχει το PC ζητοκράστα από κάτω. Δεν το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα. Όπως δεν καταλαβαίνω την ανακοίνωση για το πολύ βάρος που δόθηκε ότι μέχρι το τέλος της χρονιάς θα έχουμε 25 free-to-play παιχνίδια. Εδώ το λέτε die, εδώ σούντας, είδαμε σούντας free-to-play. Και επειδή είμαστε σε περίοδο αλωνισμού και κάποτε αλωνίζαμε τις φοράδες, σχέση και η φοράδα σταλώνει, δηλαδή που θα έχει 25 free-to-play παιχνίδια. Και οι browser έχουν 1025 και δεν μπορώ να καταλάβω εκεί πέρα. Και άκουγα και τριγύρω μου κόσμο να το αναρωτιέται αυτό το πράγμα. Σε μια
σε μια press conference στο μεγαλύτερο event του gaming κάθε χρονιά να λες ότι θα έχω free to play παιχνίδια και τι έγινε δηλαδή. Και θα μου πεις κάποτε η Microsoft έδειχνε ότι θα μπορείς να βλέπεις ένα NHL μέσα από το Xbox και είσαι το κραβάς να πω κάτω, εμένα μου λες. Πάντως Γιώργο δεν είχε πολλούς ζητοκραυγιστές. Χειροκροτητές και τα λοιπά, ε. Έπεσαν πολλές φάπες, δεν ξέρω ας πούμε τι έχει γίνει στο παρελθόν. Δεν είχε. Στη Sony. Όχι ούτε στη Sony ούτε στη Microsoft. Πολύ λίγα πράγματα, ρε. Στην EA το παραπάνω χειροκροτήμα. Α, καλά, στην EA ήταν 4-5 κοπέλες από κάτω που ό,τι για να λέγανε, ουρλιάζανε. Εντάξει, ναι. Με μπάνερ του βγάζανε. Τόσο δυνατό ο ήχος στην EA που δεν μπορούσες να έχεις επαφή με το τι μπορεί να γίνεται μπροστά, ας πούμε. Όταν λέμε κοφαντικός, δηλαδή τρίζαν τα πάντα. Δεν μπορώ να καταλάβω κι αυτό. Έχω την εντύπωση ότι ήταν πάνω από 155 δεσιμπέλ. Μάνογορ. Ναι, το οποίο 155 βέβαια περιπτώσει μετά το τέταρτο μπορεί να κάνει πολύ μεγάλη ζημιά, έτσι. Εκοφαντική. Μάλιστα. Εκοφαντική. Τώρα που λέτε για συναυλίες και μάνογορ, να πούμε ότι Μίστερ Τσιτσέλης απουσιάζει γιατί είναι σόφια για τους Maiden, ε. Πήγε Maiden, ρε, το κάθαρμα. Ναι. Πάει, κανονίζει και εδώ τώρα. Όχι, δεν θα πήγαινε. Καλώς τον και τον Ηλία μας. Ο Ηλίας, ωραία, Ηλία Κεράνη, καιρό έχουμε εδώ, ρε φίλε. Πού είσαι εσύ, τι κάνεις, μόλις μπήκες στο chat. Λοιπόν, πολλά. Λοιπόν, πώς πας εσύ με τα υπέροχα κόσμηματα που έφτιαχνες με τα τέτοια. Είπαμε, βάλε στο φόρουμ να δει ο κόσμος τι δουλειά κάνεις. Λοιπόν, για πες μας ρε Σάβα για τον Bloodborne. Τι άλλο είδαμε από τη Sony, περίμενα. Τι άλλο είδαμε στην παρουσίαση, είδαμε Little Big Planet. Αυτό από το πουθενά ήρθε, έτσι. Ναι. Εντάξει. Να. Από άλλο developer μάλιστα. Και άλλο developer. Από άλλο developer. Τετραπλό co-op με 4 ακόμα χαρακτήρες. Με άλλους 3 χαρακτήρες. Έτσι, με ειδικές ικανότητες ο καθένας, ώστε υπάρχουν πίστες που είναι μόνο για co-op. Δηλαδή δεν περνιέται αλλιώς. Αυτό είναι local, έτσι, και online. Και local και online. Ναι. Και local και online. Ναι. Και local και online. Τα λίγα που έχουν μείνει. Ναι, το local που λέγαμε με τον Alex, που ρωτούσε ο Alex. Στις Nintendo τα παιχνίδια και... Α, να πω Nintendo ήταν ο... Γιώργο, να πούμε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Όχι βέβαια, γιατί να πούμε. Ναι, ήταν ο Γιάννης ο Τσούμος της Nortec. Βάλαμε ένα ωραίο ραντεβού μπροστά στο περίπτερο, γιατί παιδιά στις ουρές... Πες και τους υπόλοιπους για να μην παραπονιούνται όμως, ε. Τι εννοείς? Τους Έλληνες που ήταν εκεί. Ποιος ήταν εκεί άλλος? Από τις εταιρείες εννοώ. Ναι, ποιος ήταν? Ο Χριστόφορος εννοείς. Α, ποιος? Ναι, ναι. Και από τη Microsoft. Θα τα πούμε αναλυτικά. Από τη Microsoft. Microsoft δεν βρήκα κανένα. Α, δεν ήταν Έλληνας από τη Microsoft. Δεν βρήκα κανένα. Από τη Sony ήταν ο Χριστόφορος ο Σαραγάς, ο οποίος εξηγήθηκε για όλα τα... Όταν λέμε για όλα, δηλαδή να ξανακανονίσουμε ραντεβού, να λύσουμε εκείνο το πρόβλημα, άμα δεν μετακινηθήκαμε πώς θα μετακινηθούμε κτλ. Δεν υπήρχε δηλαδή πράγμα που να το κάναμε χωρίς να έχουμε που να αποτανθούμε, ρε παιδί μου. Εντάξει, πέρα από το ότι το μας εξασφάλισε την πρόσβαση στο behind closed doors στη Sony, ήταν σωτήριο, έτσι. Έβρισκες τέτοιο να παίξεις μέσα σε 2 δευτερόλεπτα. Το βιντεάκι που έχω τραβήξει αυτό το μικρό λόγω ειδικών συνθήκων που τράβηξα με τον φίλο μου τον Νταβίτ τον Ισπανό είναι μέσα εκεί στην περιοχή της Sony που δεν μπαίνανε όλοι. Μας είχε δώσει και έξτρα πάσα η Sony που άνοιγαν πόρτες γενικώς. Ο Χρυσόφορος δεν μας άφησε πουθενά, έτσι, ούτε από το βλέμμα του ούτε από την φροντίδα για ό,τι προέκυψε. Για ό,τι προέκυψε. Και βέβαια και ωραίες εξόδους το βράδυ. Λοιπόν, τώρα στην Nintendo ήταν ο Γιάννης ο Τσούμος. Με πήρε από το χεράκι κανονικά σε ένα χώρο που ενώ στο διπλανό περίπτερο, στο μεγάλο δηλαδή, γινόταν πανικός. Ήταν το περίπτερο με τον περισσότερο κόσμο. Το λέμε αυτό τώρα για να μην έχουμε παρεξηγήσεις. Ο περισσότερος κόσμος σε booths ήταν στην Ubisoft και στην Nintendo. Πολλοί κόσμος όμως στην Nintendo. Δεκάδες οι σειρές από πίσω των οι τετάδες να περιμένουν να παίξουν Smash Bros. Και Splatoon, πώς το λένε. Δεκάδες Splatoon, από πίσω. Ναι, ναι. Σκέψου λοιπόν, να τους είχαν όλους αυτούς σε press conference κανονική. Ναι, εγώ αυτά ρε Μιχάλη δεν τα καταλαβαίνω τώρα. Δηλαδή να εκμεταλλευτούν τον κόσμο το δικό του. Δηλαδή. Θα τελείωνε η 3 και θα λέγανε θριαμβευτή στην Nintendo. Ναι.
δεν τους καταλαβαίνω. Τι να πω τώρα, ούτε στο μυαλό τους ούτε με νοιάζει κιόλας. Από ένα σημείο και μετά. Δεν με νοιάζει κιόλας. Αλλά ρε φίλε, με τόσο κόσμο και τόσο ενδιαφέρον και να παρουσιάσει καινούριο Zelda, δεν νομίζω ότι θα καθόμαστε να ας το πούμε ο κόσμος να ασχολείται με το Crackdown. Εγώ με το Crackdown θα ασχολιόμουν. Αλλά θέλω να πω, ποιος ήταν ο απόϊχος, έτσι, η πλειοψηφία. Ήταν μια παρουσίαση 47 λεπτά, γεμάτη αποκλειστικότητες, δηλαδή... Φοβερό πράγμα, ρε παιδί. Ναι. Φοβερό πράγμα. Ούτε ένα παιχνίδι να κυκλοφορεί αλλού, ούτε ένα. Απλά να σας πω στα γρήγορα για ποια παιχνίδια έτσι θα κάνουμε τώρα ξεχωριστό κείμενο για κάθε ένα λίγο δύσκολο, παιδιά, γιατί βλέπαμε το ένα μετά το άλλο μπαμπούμα, αλλά τα είδαμε σχεδόν όλα. Οπότε είδαμε Bayonetta, είδαμε αυτό με το Mario vs Donkey Kong, που είναι περισσότερο το παιχνίδι ταμπλέτας αυτό, και μετά οθόνη, δεν κοιτάς την οθόνη ούτως ή άλλως. Ό,τι κάνεις την ταμπλέτα πάνω το κάνεις. Μάλλον στην οθόνη είναι για να σε βλέπουν τριγύρω σου. Το άλλο με το τόφου, πώς το λέμε. Με το φου. Μανιταράκι. Με το μανιταράκι, ναι, το puzzle. Το Toad. Το πώς? Toad. Α, το Toad, το φου είπα και εγώ, θεός. Κάτι θυμήθηκε να φάω. Λοιπόν, είδαμε πολλά. Εντάξει, και το Bayonetta πολύ τρελό. Οπότε τα περισσότερα της Nintendo τα κάλυψα χάντζον. Splatoon. Splatoon δεν είδα. Δεν το είχαν στο εσωτερικό και έξω γινόταν υπανζουρλισμός. Splatoon δεν το είδα, όχι. Άμα σου πω δεν ξέρω καν τι είναι. Απλά έβλεπα τον κόσμο να. Λοιπόν. Οκ, okay, Sony, πού μείναμε, τι άλλο είχε. Θέλουμε να μας πεις για το Bloodborne και για το The Order. Το Drive Club, εντάξει, δεν νομίζω ότι έχει κάτι καινούριο πέρα από αυτό που είχα δει εγώ ένα μήνα πριν, 1,5. Όχι, τι καινούριο. Εσύ τα κάλυψες νομίζω πλήρως και νομίζω ότι ήσουν και από το πεντάλεπτο που ασχολήθηκα, δεκάλεπτο, ήσουν και πολύ spot on όταν έλεγες ότι είναι το social project Gotham Racing της Sony αυτό. Α. Εγώ το βρήκα λίγο ακόμα πιο arcade από το project Gotham Racing. Λίγο πιο arcade το βρήκα, Γιώργο, γενικά, σε συμπεριφορά, αμαξιών κτλ. Μάλιστα, ναι. Δεν ξέρω... Και να πούμε εδώ πέρα, το συζητούσαμε νομίζω και μεταξύ μας, ότι πέφτουν τα παιχνίδια παρόμοια το ένα πάνω στο άλλο, έτσι, το Drive Club, The Crew και το Forza Horizon 2. Εντάξει, για τα κοινά του ο καθένα, το The Crew σαν extra Joker. Ναι. Ναι. Έχει σπουδαία ομάδα από πίσω το The Crew, μια φορά, έτσι. Η Sony είχε το πιο ωραίο trailer στην E3, αλλά ήταν με multi-platform για τον Batman. Ήταν το πιο εντυπωσιακό τρέιλερ στην E3. Α, το Batman, το Arkham Knight, ναι. Α, ναι, το Arkham Knight, ναι. Το είδα, παιδιά, μία ώρα έπαιζα Arkham Knight. Hands-on πλέον. Και αυτό και το Shadows of Mordor και Dying Light έπαιξα, αλλά το Dying Light δεν είχε καμία διαφορά από αυτό που είχα δει. Ήταν λίγο πιο ραφιναρισμένο, αλλά δεν είχε καμία διαφορά από αυτό που είχα δει στην Gamescom, που είχα επίσης hands-on, οπότε, εντάξει. Λοιπόν. Πες μας για τον Bloodborne, ρε. Γυροφέρνει τόση ώρα, γυροφέρνει, δεν το λέει. Κάτσε, κάποιοι τώρα γράφουν. Ένα παλικάρι έγραψε για το Uncharted. Παιδιά, το Uncharted, το ό,τι είδατε. Δεν είχε, παιδιά, gameplay, τίποτα. Ανακοίνωση ότι δουλεύουν. Ναι, μια ανακοίνωση, ένα in-game engine trailer, αυτό. Αυτό, τίποτα. Αυτό, χρόνο, αυτό μόνο. Ότι σηκώνεται ο Nathan για μάλλον για το τελευταίο ταξίδι, έτσι όπως το λένε. Ξέρω εγώ τι να πω τώρα. Σιγά να μην. Σιγά να μην λέω κι εγώ, ναι. Αυτό έλειπε. Ναι. Είναι λοιπόν, σαν να λέμε ότι το επόμενο παιχνίδι που θα βγάλει η Nintendo με Mario θα είναι το τελευταίο Mario. Ναι, μωρέ, ναι. Ήταν το πρώτο, το τελευταίο αυτό τρέλερ ήταν το πρώτο που ξεσήκωσε και ενθουσιασμό. Ναι. Τώρα, Bloodborne. Το Bloodborne το είδα behind closed doors, ήταν gameplay κανονικά, έτσι, κανένα 20 λεπτό περίπου. Εντάξει, ο διάδοχος του Demon's Souls δεν ουσιαστικά. Ο Ντεπαλούκ όμως έχει τέτοιο. Ο Ντεπαλούκ όμως έχει request εκεί πέρα. Το άλλο ποιο είπες, Bloodborne, και ποιο λέγαμε, Γιώργο, να πούμε για το The Order. Να πούμε για το The Order, τσακα. Άντε, πες. Δεν θα πεις τελευταίο, να μην τελειώσει ποτέ μετά. Όχι ρε, δεν είχε τόσα πολλά το Project Beast. Πρώτα απ' όλα δεν απάντησαν σε... Το Project Beast, το Bloodborne. Πρώτα απ' όλα δεν απάντησαν σε καμία ερώτηση. Ό,τι είδες, είδες, εντάξει. Ό,τι είδες, είδες, μεγάλα και γεια σου. Λοιπόν, δεύτερον, με το που άρχισα και έκανα δύο τσάκα-τσάκα ερωτήσεις, επειδή την ψηλιάστηκα, ρωτάω και οι δύο παραγωγοί, παιδιά, η παραγωγή του παιχνιδιού στην Ευρώπη. Όταν λέμε μάλλον αυτή η παραγωγή, εννοούν διαμεσολαβητές για να πέσει το χρήμα, δεν νομίζω να είναι κάτι άλλο. Dark Souls έπαιξες?
Demon's Souls έπαιξες? Αυτές ήταν οι ερωτήσεις. Και στον ένα και στον άλλον. Και ήταν αρνητικές και οι δύο οι απαντήσεις. Οπότε καταλαβαίνετε ότι το να καθόμουν εγώ να τον ρωτούσα αυτόν εξειδικευμένα πράγματα που δεν είχε και καμία διάθεση να απαντήσει. Δεν υπήρχε περίπτωση να απαντήσει. Για το πώς λειτουργεί το ένα, πώς λειτουργεί το άλλο κτλ. Θα ήταν άδικος. Σάββα, δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι εκεί ήταν για μια παρουσίαση τυπική, δεν ήταν της ανάπτυξης. Τίποτα. Σε καμία περίπτωση. Και σου λέω και της ανάπτυξης να ήταν, η πολιτική ήταν δεν ξέρουμε. Δεν σχολιάζουμε. Όταν πεθαίνεις, τι παθαίνεις, δεν ξέρω. Όταν πέταξε ένας Ισπανός από πίσω, ήταν πολύ τιμωρητικό το παιχνίδι. Λέω, μεγάλο, λέω παραπάνω από 20 λεπτά, λέω δεν το έπαιξες το παιχνίδι. Οπότε, όχι, λέει η αλήθεια είναι ότι δεν το έπαιξε. Οπότε λέω, ας τις θεωρίες σου. Θα το θυμούνται, παιδιά, τόσο. Θα το θυμούνται. Ναι. Λέει, θα έχει πολλές ερωτήσεις, με ρωτάει ο ένας, ο Άγγλος, ο παραγωγός. Του λέω, πόση ώρα έχει μπροστά σου. Αλλά, οκ, εντάξει, τώρα. Δεν υπάρχει μόνο γύρω, ρε παιδιά, και λόγος. Τώρα, τι θα τους πεις, πω, που έχω, τα έχω παίξει, τα έχω λύσει, οπότε θα μου τα απαντήσει όλα. Αυτή ήταν η τακτική τους, αυτή ήταν η παρουσίασή τους. Τι να κάνω από εκεί και πέρα. Λοιπόν, εγώ είχα μια υποψία όταν έβλεπα τα πρώτα screenshots που ήταν όλα με τα ίδια όπλα και η υποψία άρχισε να γίνεται βεβαιότητα μετά και από το gameplay. Σας λέω ότι ήταν σφίγγες, έτσι, δεν απαντούσαν τίποτα. Όταν σας λέω τίποτα, τίποτα. Λοιπόν, για μένα δεν πρόκειται για το επόμενο Demon's Souls. Πρόκειται, αυτό θα το πω με πολύ μικρή ευθύνη, του στείλω ότι ό,τι είδα, είδα. Τίποτα άλλο. Δεν υπήρχε καμία άλλη διευκρίνηση. Θα πρόκειται για την πιο action απάντηση, πιο action είπα, όχι ότι δεν θα έχει RPG στοιχεία μέσα, πιο action εναλλακτική, με την ίδια όμως ποιότητα. Δεν ξέρω αν με πιάνετε. Ναι, το δήλωσε και ο Ιωσίντα εντός ή άλλως, ότι... Δηλαδή, αυτό δεν το ξέρω. Ότι δεν κοιτάζουν, μια πρόσφατη δήλωση, ότι δεν κοιτάζουν Demon's Souls να βγάλουν καινούριο. Θα πάρετε αυτό που είναι κάτι διαφορετικό, θα είναι από την ίδια ομάδα, δηλαδή, αλλά θα είναι σε διαφορετικό στυλ. Το βλέπω πιο ευθύγραμμο, σαν ένα action παιχνίδι ρε παιδί μου, με προκαθορισμένη πορεία, εννοείται ψάξιμο μέσα. Αλλά σε καμία περίπτωση το μπες από εδώ, βγες από εκεί, αυτή η περιοχή συνδέεται με εκείνο, εκείνο το quest ξαναβγαίνει πέρα. Σε καμία περίπτωση τέτοιο πράγμα. Όμως πλούσιες γενικώς περιοχές. Πλούσιες περιοχές. Action μονοπάτια του στυλ ότι υπάρχει το βασικό weapon, ο βασικός εξοπλισμός. Δηλαδή αριστερό χέρι καραμπίνα, δεξί χέρι, εκείνος ο μπαλτάς που ανοίγει κιόλας. Σαν μεγάλη λεπίδα είναι, σαν μεγάλο ξηράφι. Ίσως να υπάρχουν, θα υπάρχουν σίγουρα όπλα και εναλλακτικές, αλλά θα ακολουθεί αυτό το μοτίβο. Δεν είναι φάση το ότι έχεις two-handed weapon, έχεις twin blade, έχεις τόξο, έχεις heavy sword, έχεις δηλαδή, straight sword κτλ. Δεν παίζει αυτό το πράγμα. Σαν δηλαδή, όπως άλλα Devil May Cry, δεν το βλέπεις δηλαδή, να έχει το παιχνίδι. Δηλαδή, θα είναι τόσο όπλα, δεν το gameplay, με το gameplay του Demon's Souls όμως, του Dark Souls, Devil May Cry. Όχι στον αέρα. Σε βαρύ στυλ, όχι χορευτικό. Μπράβο, σε βαρύ. Παιδιά, κίνηση, αποκρούσεις, κινήσεις εχθρών κτλ. Είναι Dark Souls, είναι Demon's Souls. Δεν το συζητάμε αυτό. Οπότε δεν μας χαλάει και αυτό, από αυτή την άποψη. Τι τώρα να βγάζαν τρίτο παιχνίδι στη σειρά, ας πούμε, ένα χρόνο μετά το Dark Souls 2, λίγο δύσκολο, δεν θα ήταν. Λοιπόν, σαπίλα παντού. Όταν λέμε σαπίλα, σαπίλα. Πολύ σαπίλα όμως, παιδί μου. Δηλαδή, από σύνθεση. Ωραίο βικτοριανό, συχαμένο βικτοριανό όμως περιβάλλον, μιας πόλης που λιώνει, έτσι σε αποσύνθεση. Και διαφορετική και αισθητική, ούτε μοναξιά, ούτε εγκατελειμμένα κράστρα, ούτε τίποτα. Υποτίθεται ότι εκεί υπάρχουν κάτοικοι, οι οποίοι έχουν διαβρωθεί, οι οποίοι έχουν πολύ, πολύ ωραία ατμόσφαιρα. Boss πάλι κλασικό. Αρκετό ψάξιμο μέσα στις πίστες. Τι να σας πω, για αυτό που θα είναι σαφώς πιο action, εγώ περιμένω τα μέγιστα. Εγώ ενθουσιάστηκα δηλαδή από αυτό που είδα σαν gameplay. Είδα Dark Souls μπροστά μου. Σε gameplay επαναλαμβάνω, έτσι. Λοιπόν, αλλά πιο normal, δηλαδή μου, θα ακούσει κάμια συνομιλία, θα ξέρεις που να πας, δεν θα είναι το ποιον σκότωσα τώρα και γιατί. Οπότε βγαίνω με πολύ υψηλές προσδοκίες από αυτό που είδα. Πολύ υψηλές. Σε μια φάση τον λέω,
μήπως λέω που το άφησες, μπορώ να πιάσω το controller για δύο δευτερόλεπτα να δω, λέω, το βάρος του χαρακτήρα. Οπότε γυρίζει, μου λέει, absolutely not, mate. Λέω, δεν άκουσα. Έφαγα πολλά άκυρα στο Bloodborne. Ναι, η αλήθεια είναι αυτό. Αλλά ρε παιδί μου, τώρα να τον έχεις τον άλλον παραγωγό του Bloodborne για να σου λέει πνευματικός διάδοχος σε gameplay του Dark Souls και να του λες μέχρι που έπαιξες Dark Souls και να σου λέει έγινα curse, λέει, σε μια φάση και επειδή δεν μπορούσα να ξεγίνω, το σταμάτησα. Λέω εντάξει, μεγάλη. Περαστικά μας. Άμα δεν ματώσει, δεν έχεις παίξει Demon's Souls, ούτε Dark Souls. Ναι ρε παιδί μου, λέω, τουλάχιστον ξέρεις, δώσ' του μια ευκαιρία ρε παιδί μου, παίξε 30 ώρες στο κάτω-κάτω. Το παιχνίδι τους παράγει, κάνεις, χρηματοδοτείς. Τέλος πάντων, εντάξει, λέμε τώρα. Λέμε τους τέτοιους με τους αφελείς μας τρόπους εμείς. Καμία ερώτηση? Ναι, αυτό Σάβα, από ό,τι είδα από διαρροές, πάει για πρώτο εξάμηνο του χρόνου. Κοιτάξτε, γραφικά και τέτοιο, ήταν ψηλοέτοιμο δηλαδή, ήταν πολύ πλήρες. Πολύ όμορφο, πολύ μεστό πράγμα. Τώρα εντάξει, αν από περιεχόμενο το έχουν έτοιμο, γιατί να μην πάει, ξέρω εγώ. Λες Σάβα, η κυκλοφορία αυτή να αποκλείσει το ενδεχόμενο μεταφορά στο Dark Souls 2 στην Next Gen? Α, δεν νομίζω ότι μπλέκονται αυτά τα πράγματα. Όχι, έτσι. Ναι, αν είναι μεταφορά, να βγει, θα βγει, έτσι. Η μεταφορά θα είναι, ναι, αν είναι να βγει, θα είναι η υπόθεση ενός μήνα. Δεν νομίζω να είναι κάτι άλλο. Υπάρχει ούτως ή άλλως έκδοση για PC που είναι πανέμορφη, οπότε τι παραπάνω θα γινόταν στις Next Gen consoles, αν έβγαινε. Ναι. Το GTA το 5 πώς το είδατε για νέες consoles, την είδησή του δηλαδή, την είδηση, ως δεδομένη, ως... Αναμενόμενο, εντάξει. Νομίζω ότι το περιμέναμε, έτσι. Ναι. Δεν μας έκανε εντύπωση ιδιαίτερη. Όχι, θέλω να πω αρνητικά, απλά ήταν κάτι που λίγο πολύ το περιμέναμε. Εγώ το περιμένω πώς να σας πω την αλήθεια. Βασικά, ναι, θέλω να δω πραγματικά πώς είναι αυτός ο κόσμος. Και σε next gen υποδύναμη, έτσι. Για τη Rockstar, έτσι, που δεν θα κάνει συμβιβασμούς και... Αυτό, μπράβο, αυτό θα λέγαμε. Δεν θα είναι αυτό, μιλάμε για Rockstar, ναι. Που έκανε με το παιχνίδι. Για ποιο παιχνίδι λες, Django? Ωραία μαγιά τη Sony που έκανε με το παιχνίδι. Το ξερατό πάει στο Grand Theft Auto, στο Grand Theft Auto πάει το ξερατό. Εντάξει. Και σε PC βέβαια, έτσι, αν μην το ξεχνάμε. Το έγραψε και ο Generation. Καλά, και σε PC. Εκεί είναι το πιο σημαντικό, ότι βγαίνει σε PC. Βγαίνει σε PC, ναι. Πολύ σημαντικό. Σαφώς. Δεν είπανε βέβαια τίποτα για Red Dead, δεν ακούστηκε πουθενά για Red Dead, οπότε. Νομίζω ότι πρέπει να το αποδεχτούμε ότι τελείωσε και το θέμα. Τι εννοείς? Νομίζω ότι τελείωσε. Όχι, για δεύτερον. Έχουν περάσει πάρα πολλά χρόνια πια. Α, για PC έκδοση λες. Ναι. Για το 2 λέμε τώρα. Για το 2. Για 2 νομίζαμε. Καλά. Εγώ και για τα 2 πιστεύω ότι θα παίξει. Και για την PC έκδοση του Red Dead. Που και τώρα να βγει σε PC θα είναι next gen άλλων 2 γενών. Και για 2. Απλά το πάνε σε. Ναι. Χρόνη, μην χρησιμοποιείς, έχω κάνει copyright την ατάκα, upgrade gen, έτσι. Λοιπόν, από Sony δεν υπήρχε κάτι άλλο, ενώ πολύ σημαντικό, έτσι, από τα πολύ μεγάλα. Είπαμε, το Uncharted ήταν βίντεο. Για το The Order. Ναι, θα πούμε. Η φάση είναι ότι μας έδωσαν wristbands που έγραφαν το password, ήταν και για που είχε το Wi-Fi το password. Kratos at E3. Creators at E3. Οχ. Ναι. Και εννοείται ότι όλοι περίμεναν. Από την E3 2014 να τα είχαν τυπώσει από την προπέρσινη. Από λοιπόν, το 8 ήταν αυτό. Ναι, αλλά μάλλον μας δούλεψαν λίγο, έτσι. Ήταν αστιάκι. Έτσι, ναι. Λοιπόν. Και αυτοί λίγα και έχουν και ακόμα εκδηλώσεις και events για να ανακοινώσουν ό,τι ανακοινώσουν. Λοιπόν, ο κόσμος θέλει, Σάβα, συγγνώμη που διακόπτω, ο κόσμος θέλει να πάει τουαλέτα. Να πάτε ρε παιδί, κλείνουμε 2 ώρες, ναι, κλείνουμε σχεδόν. Ναι, κλείνουμε σχεδόν 2 ώρες, ζωντανά και χωρίς διακοπή, οπότε να βάλουμε 2-3 κομμάτια έτσι λίγο να... Τα οποία, παιδιά, πρέπει να πω ότι για μια ακόμα φορά ήμουν και είμαι ανέτοιμος από θέμα μουσικής. Προσπάθησα να φέρω κομμάτια από το δίκτυο, πάλι δεν μου τραβούσε, δεν ξέρω γιατί. Οπότε να δω τι έχω εδώ τώρα να βάλω. Συνεχίστε εσύ μέχρι να βρω κομμάτια εγώ. Συνεχίστε.
Κοίτα, το διάλειμμα κάθεται ακριβώς με το ημίχρονο στο μάτς, στη ματσάρα Ιράν-Νιγηρία. Ναι, ναι, έλατε. Το οποίο, ματσάρα, ρε, ματσάρα. Μιλάμε εμείς, εγώ παρακολουθώ live την κατάσταση από δημοσιογράφους που γράφουνε. Παιδιά, έχω ξεραθεί στα γέλια με τον δημοσιογράφο του BBC, ο οποίος εδώ γράφει τώρα, λέει, θα πιω, λέει, 10 pints από ένα αναψυκτικό, είναι, όχι, μια μπύρα, Coors Light, άμα, λέει, κάποιος από κάποια ομάδα κάνει επιτέλους κάτι ενδιαφέρον σε αυτό το παιχνίδι. Έχουν γιατί γίνει. Η Νιγηρία τόσο χάλια, ρε. Έχει γίνει μία φάση από την κάθε ομάδα μέσα σε 45 λεπτά. Δεν έχει γίνει τίποτα. Τόσο χάλια είναι. Ναι, βλέπω τρία διαφορετικά streams και σε όλα οι δημοσιογράφοι λένε, εντάξει, παιδιά, sorry, πήγα να κάνω ένα τσιγάρο ή πίνω μια μπύρα τώρα, θα τα πούμε σε κάποια πεντάλεπτα άτομα, γίνει τίποτα. Υπνηλή. Εντάξει, είδαμε ματσάρα πριν, οπότε δικαιόμαστε. Ποιο ήταν πριν? Πορτογαλία-Πορτογαλία. Και κάποιος ξεφτυλίστηκε, νομίζω καταλαβαίνετε ποιος. Εννοείται η Πορτογαλία. Ποιος ξεφτυλίστηκε? 4-0 η Γερμανία. Πορτογαλία από τη Γερμανία. Εντάξει, μωρά. Λοιπόν, έλα, πάμε. Θα κάνουμε, παιδιά, ένα δεκαλεπτάκι διάλειμμα, θα βάλουμε κάνα δύο κομμάτια. Ή μπορεί να βάλουμε ένα τον yes, φτάνει για το διάλειμμα. Αν βάλεις αυτό που σκέφτομαι, θα κλείσουμε και την εκπομπή. Λοιπόν, και έχουμε μια ωρίτσα ακόμα μέχρι τις 12. Θα, παιδιά, για όσους μπήκανε πιο μετά, χάσαν την αρχή κλπ. Έχουμε πάρα πολλά να πούμε. Αυτή είναι μόνο η αρχή, αυτή την εβδομάδα. Και ενδεχομένως να πάει και την επόμενη εβδομάδα. Γιατί τόσα πολλά που έχει ο Σάββας να πει... και τα υπόλοιπα παιδιά που δεν είναι σήμερα στο webcast, είναι άλλα 6-7 παιδιά που θα είναι την Τετάρτη και θα μας πούν και αυτές τις απόψεις τους για την E3. Τι, Division, Unity, πόσα παιχνίδια ακόμα, Σάββα, πάρα πολλά που δεν έχουμε μιλήσει. Ακόμα. Το Shadows of Mordor, έτσι, είναι πάρα πολλά, πάρα πολλά. Λοιπόν, οπότε... Alien Isolation, βέβαια, έχει... Και τι δεν... Α, για τον Grim Fandango είδες τίποτα? Ή μήναμε στην... Ανακοίνωση μόνο, τίποτα. Ναι, η οποία ανακοίνωση δεν αποκλεί και άλλες πλατφόρμες, εν τω μεταξύ, δεν ξέρω αν το καταλάβατε. Όχι, δεν αποκλείστηκαν τελείως. Δεν αποκλείστηκαν, όχι. Κάτσε, δώστε μου λίγο, μιλήστε παιδιά, 2 λεπτάκια, να βρω λίγο αυτή την κουβέντα με το τέτοιο. Με το γράμμα, λες. Με το Grim Fandango, το τι έγινε. Κράτησε το, θα το πούμε μετά το διάλειμμα. Να βρεις το Skype, φαντάζομαι, λέει ο Άλεξ. Το έχω σωσμένο. Λοιπόν, θα βάλω εγώ κομμάτι. Ναι, βάλω. Έτσι, βάζω κομμάτι. Και θα ακούσουμε 2-3 ρε παιδιά, έτσι θα περάσει η ώρα, να ξεκουραστούμε λίγο. Μια φορά ό,τι και αν είναι, κέρδος είναι τέτοια παιχνίδια. Το να χρηματοδοτούνται. Ειδικά, βεβαίως, ναι. Δεν είναι το ειδικά, είναι... Όλα μπορούσαν αυτά να, με κάποιο τρόπο να ξαναβγούν κάποια στιγμή και να είναι προσβάσιμα από πολύ μεγάλο κοινό. Μα και το γράμμα από τον Team Safri και καλά από το μικρό κοριτσάκι σε εισαγωγικά. Το μικρό ήτανε, κοριτσάκι, ναι. Όλο το κόνσεπτ του γράμματος αυτό ήταν. Ότι θα ήθελα, ναι, να ξαναπαίξω τα παλιά. Αυτό, ίδια, αυτό. Ναι. Όχι. Ο Τζίμις λέει θα είναι μόνο PS4, PSV, όχι, δεν θα είναι. Ας θα γυρίσουμε μετά και θα τα πούμε. Ο Σάφερ το έγραφε μισή ώρα μετά στο Twitter ότι έβλεπα και έναν Ισπανό να τα παρακολουθεί, ότι ευχαριστούμε τη Sony που προωθεί το concept μας και τα λοιπά. Θα έχετε κι άλλα νέα όμως στο μέλλον. Ναι, όχι, όχι. Έχει βγει εμέσως πλην σαφώς και έχει ξεκαθαρίσει 100% ότι θα βγει και σε άλλα formats. Δεν είπε format. Για να είναι δηλαδή μόνο PC, είπε formats. Οπότε στάνταρ θα το δούμε και στις υπόλοιπες κονσόλες. Με λίγα λόγια Xbox, γιατί δεν υπάρχει περίπτωση να το δούμε στο Wii U. Okay, λοιπόν, διάλειμμα. Τα ψάχνουμε αυτά μέχρι να τελειώσουν τα κομμάτια. Και έχουμε να πούμε πολλά ακόμα, παιδιά. Και για Far Cry 4, Σάββα. Ναι, και τότε το Far Cry 4. Ωραία, ναι. Να πούμε και για Far Cry 4. Στο booth τη Sony, έτσι. Okay, πάμε. Ναι, γιατί κακογεννώ χάμος. Λοιπόν, ελπίζω να σας φτιάξαμε το κέφι λιγάκι. Τι παποδίστηκα, ρε φίλε, έβαλε. Κοίταξε, Boston έπαιξε, News που δεν είναι παποδίστικο, Dio έπαιξε, Zack Wild ζήτησε κάποιος, την επόμενη φορά θα έχω Zack Wild, αφού γουστάρετε. Λοιπόν, μία από τις εκπομπές, πριν πάμε στα games πάλι, έχουμε πει με το Σάβα και με τα υπόλοιπα παιδιά, φυσικά όποιος θέλει, νοείται, είναι open πρόσκληση, ότι εκτός των
gaming εκπομπών που θα κάνουμε και φυσικά τώρα των εξειδικευμένων στην E3, μέσα στο καλοκαίρι θα κάνουμε και άλλες, θα κάνουμε για βιβλία, θα κάνουμε για τηλεοπτικές σειρές, για κινηματογράφο και για μουσική, metal, rock κλπ. Σάβα, να κάνουμε και μια εκπομπή με Guitar Heroes, ρε φίλε. Με σπουδαίες, σπουδαίες κιθάρες. Ανετότατα, δε. Έτσι, από το 65 μέχρι σήμερα. Ανετότατα. Όχι, μέχρι το 92. Μέχρι το 92, μετά δεν έχει. Έχει κιθαρίστες μετά το 92. Έχει κιθαρίστες. Να βάλουμε και πιο underground κιθαρίστες. Με το Shred έχω μεγάλο έρωτα, να πω την αλήθεια. Ωραία, από πολλά κιθαριστικά. Θα παίξουμε, παιδιά, να βάλουμε πολλά πράγματα. Να βάλουμε από... Θα ξεκινήσουμε από Blackmore. Αλλά θα ξεκινήσουμε από Malmsteen. Όχι Malmsteen, θα ξεκινήσουμε από τον original. Από τον Blackmore και μετά τον Malmsteen που μεγάλωσε ακούγοντας Blackmore. Και το έπαιζε Blackmore. Είναι η μήμα εσύ. Και Βάι και Σατριάνι, εντάξει. Και Βάι και Σατριάνι και Χάμετ και ό,τι θέλετε. Ό,τι θέλετε. Όχι και Χάμετ, Guitar Hero Χάμετ. Κάτσε, σαν solo guitarist είναι καταπληκτικός ο Χάμετ. Solo, αλλά δεν έχει solo album. Δεν είναι. Δεν έχει solo album, λέω. Όχι, όχι, solo guitarist εννοώ, σαν σολίστας, σαν παίζει καταπληκτικά solos, γράφει τα solos στο Metallica και είναι τα ναι, περισσότερα. Ναι, ναι, αλλά δεν έχει, ρε παιδί μου, μία αυθύπαρκτη, μία αυτόφωτη για να πεις όχι, θα βάλω κάποιο κομμάτι. Αυτά απλά, λέω ότι τέτοιοι υπάρχουν εκατοντάδες πολύ καλοί. Παιδιά, συνειδητοποιείτε τώρα ότι ο πολλής κόσμος ακούει Τσιν Τζαν Τζον. Τι είναι το Τσιν Τζαν Τζον? Κινέζικα, δεν καταλαβαίνω. Α! Στην αρχή σα μιλάει για Παντελίδη και τέτοια, δηλαδή εντάξει. Το χάσε. Το Παντελίδη το ξέρουμε, δεν είναι Τσιτσάνσον για μα Παντελίδη. Α, εντάξει, γιατί για μένα είναι. Οτιδήποτε έχει να κάνει με ελληνική δισογραφία, κουσκούς, ελληνική μουσική, πραγματικά δεν ξέρω τίποτα. Εσύ είσαι τυχερό που δεν περνάνε κλωρινογαμπρί με τέρμα Παντελίδη από κάτω από το σπίτι σου. Και που όσο ήμουν Ελλάδα και να περνούσανε, απλά τα σβήνει το μυαλό μου τελείω, τα διαγράφει. Τελευταία φορά που πήγα μπουζούκι, κλασικό μπουζούκι, ήταν το 2003-2004. Τέλος. Έχω μια δεκαετία να πατήσω σε αυτά και από τότε δεν έχω την παραμικρή επαφή. Λοιπόν, θα τις κάνουμε αυτές τις εκπομπές, παιδιά. Το έχουμε υποσχεθεί ότι θα υπάρξουν μέσα στο καλοκαίρι αρκετές τέτοιες. Game of Thrones θα κάνουμε. Game of Thrones οπωσδήποτε τελείωσε κιόλας. Θα σας πω τι έγινε στο τέλος. Λοιπόν, παιδιά, στο τελευταίο επεισόδιο. Τελευταίο τέτοιο. Εμφανίζεται ο Tywin. Λοιπόν. Σεμνά εσύ. Δευτερά. Θα στρέψω τις επόμενες τρεις σεζόν. Θα έχουμε και Game of Thrones και τηλεοπτικές σειρές που είδαμε φέτος. Θα όλα τα παιδιά, έτσι, για Mad Men, για Game of Thrones, για Community, ό,τι τέλος πάντων είδαμε. Και μια θεματική Game of Bones, όπου λέει και ο Πελτές. Εντάξει. Εγώ κάνω Game of Bones θεματική. Άνετα. Ό,τι θέλετε. Λοιπόν, οπότε αφού είδαμε ότι γουστάρετε τα κομμάτια έτσι που παίζουν, θα διαλέξουμε, θα φτιάξουμε ωραίες playlists και θα κάνουμε. Περιμένουμε και τον Τσιτσέλη, παιδιά, να γυρίσει από τη Σόφια που έχει πάει για τους Maiden. Ναι, ναι. Να μας βοηθήσει και αυτό στην εκπομπή της μουσικής. Λοιπόν, να πάμε όμως πάλι πίσω στο gaming τώρα, γιατί η 3 έχει πολύ πράγμα και δεν θα προλάβουμε να την καλύψουμε. Καλά, εννοείται σήμερα, έτσι. Καλά, δεν υπάρχει. Καμία περίπτωση, καμία. Τελειώσουμε γρήγορα τη Sony να. Α, πριν τελειώσουμε με τη Sony, να βάλω μια παρένθεση και να μιλήσω λιγάκι για τον Destiny. Ναι, άνετα. Ωραία. Αντώνη, στο Mad Men τελειώνει του χρόνου. Έπαιξαν τα 7 πρώτα επεισόδια της τελευταίας σεζόν. Φέτος είχαν κάνει με το Breaking Bad και στο AMC οι τσίπηδες. Και του χρόνου τα υπόλοιπα 7, δυστυχώς. Αλλά 7, ναι. Α, τώρα που το θυμήθηκα. Πριν πεις για το τέτοιο. Λοιπόν, είμαι στο 5ο επεισόδιο της γαλλικής σειράς The Returned. Αυτοί που επιστρέφουν δηλαδή, που μπήκε και η Αγγελική, βάλε την Αγγελική, που είναι remake γαλλικής ταινίας που ήταν μέτρια και έχει γίνει φέτος remake της γαλλικής σειράς Αμερικάνικο, The Revenants. Λοιπόν, και είναι φάση ότι σε μια μικρή γαλλική κοινότητα κάπου ορεινά, δεν ξέρω πού, μάλλον Πυρηναία τα κόβω εγώ αυτά, λοιπόν, αρχίζουν και επιστρέφουν άτομα που σε διαφορετικές περιόδους στην ιστορία εκεί της Κωμόπολης έχουν πεθάνει ή σκοτωθεί. Αλλά που, όπως καταλαβαίνω από το concept, επιστρέφουν ως ζωντανά, που δεν θυμούνται πώς σκοτώθηκαν ή κάτι τέτοιο.
3 χρόνια μετά, 5 χρόνια μετά, 30 χρόνια μετά εμφανίζονται την ίδια στιγμή, έτσι. Λοιπόν, φοβερό, φοβερό. Και υπάρχει με hard-coded αγγλικούς υπότιτλους, εφόσον δεν ξέρετε γαλλικά, που εγώ δεν ξέρω λέξη. Ούτε το ουί δεν ξέρω πώς γράφεται. Λοιπόν, ξέρεις φοβερή. Το ξέρεις το άλλο που λέει «Ave moi». κάτσε το «avec», που γράφεται «avec». Ναι, ναι. Αυτό, το ξέρω, το ξέρω. Φίλε, δεν είχα διαλέξει τη σωστή γλώσσα, είχα διαλέξει γερμανικά όπου φυσικά να πάθω. Εσύ, γιατί γελάς για τα γερμανικά? Όχι, τα κατέχεις λίγο παραπάνω, Θέλω να σε ακούσω να μιλάς γαλλικά. Κι εγώ θέλω να μ' ακούσω να μιλάω γαλλικά, αλλά δεν νομίζω να υπάρχει καμία ελπίδα προς το παρόν. Λοιπόν, θα πάμε, παιδιά. Λοιπόν, έλα, έλα. Επειδή πηδάμε από το ένα στο άλλο και έχουμε μπερδέψει τον κόσμο. Κλείσε με τη Sony. Κλείσε, κλείσε με τη Sony με το The Order. Και μετά θα πω εγώ για το... Mark Dorsell, ξέρω να το λέω στα γαλλικά. Mark Dorsell. Έτσι δεν λέγεται? Για ευνόητους λόγους. Λοιπόν, κλείσε με το The Order που περιμένει ο κόσμος και μετά θα μιλήσουμε για το Destiny. Να πω για όσους μπήκαν τώρα ότι έχετε χάσει ένα πολύ γεμάτο 2 ώρες μέχρι στιγμής. Με πάρα πολύ υλικό που μας μεταφέρει ο Σάββας από αυτά που είδε στην E3. Τα παιδιά όλα έχουμε μιλήσει και εγώ μαζί τους για τις εντυπώσεις μας από αυτά που είδαμε από εδώ. Microsoft συνέντευξη τύπου, Sony συνέντευξη τύπου. Δεν έχουμε μιλήσει για Nintendo, αλλά νομίζω ότι το σωστό θα είναι να μην πάμε στα γρήγορα και να την πάμε την Τετάρτη. Να ασχοληθούμε με Nintendo περισσότερο, γιατί έχει και πάρα πολύ υλικό. Δεν χωράει τώρα στα τελευταία. Άμα θες, λέμε μόνο για Zelda, τα υπόλοιπα να πάτε Τετάρτη. Ναι, θα πούμε για... μόνο για το Zelda θα πούμε, ναι, ναι. Παιδιά, το Μορφέα δεν τον είδα, όχι. Να μην σας λέω παπαρτίας, δεν τον είδα. Και από αυτά που άκουσα, δεν ξέρω αν θα κατάφερε να το δω εγώ. Και με τις γιαλούμπες κιόλας. Τι γελάς, τι διάβασες? Παιδιά, είναι απίθανη αυτή η φωτογραφία. Είναι απίθανη. Παιδιά, να σας πω κάτι εδώ πέρα τώρα για να καταλάβετε. Παιδιά, ξαναστείλτε τη μου λίγο. Spoiler, spoiler. Γιατί γελάμε. Spoiler, όχι, όχι. Ρε, ξαναστείλτε τη μου λίγο. Αγγελική, στείλ την λίγο. Δεν θα δώσω spoiler για αυτή τη φωτογραφία προς την Αγγελική. Θα εξηγήσω τι γίνεται για τα παιδιά που μας ακούν τώρα. Βάλτε την Αγγελική. Λοιπόν, εδώ και 2 μέρες γελάτε όλοι όσοι βλέπετε Game Over με τη φωτογραφία τη δική μου. Τη μίξη που έχει γίνει Τζον Σνόου και Τζορτζ Καλίφας. Έτσι, και γελάτε. Και καλά κάνετε, γιατί για γέλια. I know nothing, λοιπόν, Καλίφας. I know nothing. Λοιπόν, τι έχουμε ξεκινήσει? Η αγαπημένη μας Αγγελική Παπαδημητρίου, συντάκτρια παλιά του Game Over που επέστρεψε πριν από λίγες μέρες και συμμετείχε πάρα πολύ στην E3 και βοήθησε τα μέγιστα, ξέρει και Photoshop. Και τι αποφασίσαμε? Όλα τα avatars, γιατί βάλαμε πλέον και προφίλ, αν είδατε κάτω από κάθε κείμενο του εκάστοτε συντάκτη, όλα τα avatars να γίνουν θεματικά Game of Thrones από τους συντάκτες του Game Over. Κάτσε, περίμενε ρε Φίλιππε, πότε το αποφασίσατε αυτό τώρα? Το αποφασίσαμε, εσύ έλπες. Εσύ έλπες. Όταν έπαινες μπέρες με την Ξανθιά. Εσύ έπαινες, έκανες zoom στην Ξανθιά στην E3. Οπότε και εμείς το αποφασίσαμε. Πάμε vote, κατάσταση. Game Over of Thrones. Game Over of Thrones. Game Over of Thrones. Ό,τι καβατζώσεις, Σάβα. Να σας πω όμως, πρόσεξε λίγο τώρα. Ναι. Σε αυτό το concept εγώ συμφωνώ, με δεδομένο όμως ότι θα κάνουμε και εναλλαγές όσον αφορά τις σειρές. Εντάξει, γιατί όχι, αν η Αγγελική έχει τη διάθεση. Δηλαδή, εγώ και το θέλω χρόνο... οπωσδήποτε να πω στη μούρη του Ντον Ντρέιπερ, γι' αυτό σα το λέω. Καταλαβαίνω. Εντάξει. Γιατί εγώ θέλω Obi-Wan από τα Star Wars, δεν μπορούμε όλοι να έχουμε ό,τι θέλουμε. Λοιπόν, ναι, τώρα ξεκινάμε με Game Over of Thrones. Οπότε, εντάξει, Σάβα, σκέψου ένα χαρακτήρα. Εντάξει, ωραία τον έκανε τον Αλέξη, νομίζω. Και έχει φτιάξει τώρα τον Αλέξη. Είναι ήδη έτοιμε η ίδια τη Αγγελική, η δική μου, ο George Snow. Έχουμε τον. Τον Ζουμά, ο οποίος είναι έτοιμος, είναι Τζέιμι Λάνιστερ, ο Σκουλουδάκης. Εγώ δεν χρειάζεται να σκεφτώ, Όντορ. Δεν Όντορ, οκ, εντάξει. Okay. Ο Σκουλουδάκης είναι μικροδάχτυλος. Τώρα έχουμε εδώ πέρα τον Αλέξανδρο, μια καταπληκτική, δεν δίνω spoiler. Αλέξ, ανέβασε την. Ναι, αυτό προσπαθώ τώρα να κάνω. Αγγελική, εγώ Όντορ, δεν έχω πρόβλημα. Ή ξεφτυλιζόμαστε ή δεν ξεφτυλιζόμαστε. Έχει τρελό γέλιο. Μεσοβέζικη λύση δεν υπάρχει. Οπότε Hodor, μέσα. Οπότε θα έχετε να γελάτε τις επόμενες μέρες. Θα διαβάζετε μια είδηση ή ένα review, ναι, και από κάτω θα γελάτε. Και θα αλλάξουμε όμως, ναι, το concept κάποια στιγμή, έτσι. Θα κάνουμε κύκλο στην εκάστοτε σειρά που θα hot, είναι. Πώς το λένε, θα έχει, είναι hot.
Εντάξει, το Game of Thrones μάλλον συνέχεια θα είναι hot, οπότε μπορούμε να πάμε μετά στο True Blood που είναι. Τον Αφεντουλίδη, το Γιάννη είπαμε, θα τον δείτε The Mountain, σίγουρα κάποια στιγμή. Και ο Γιάννης και εγώ πηγαίνουμε για hot dog. Και τον Χρήστο δεν έχει στείλει φωτογραφία. Έλατε. Αγόρι μου, διάλεξε χαρακτήρα και στείλει στην Αγγελική. Φοβάμαι ότι θα πεθάνει, ρε φίλε. Αυτό είναι σίγουρο. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Δεν γλιτώνει κανένας. All men must die. Λοιπόν, οπότε τώρα που θα βλέπετε φωτογραφίες, μην νομίζετε ότι την έχουμε ψωνίσει. Πλάκα κάνουμε, έτσι. Εδώ γελάμε, ξεφτιλιζόμαστε. Λοιπόν, πάμε για το The Order, Σάβα, για να κλείσουμε με τη Sony. Ωραία, πάμε στο The Order. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα το gameplay που είχε για να ασχοληθούμε ήταν 7 λεπτά, όχι παραπάνω. Είναι μέσα από τα σοκάκια του Λονδίνου. Okay. Μία ομάδα Rebels την πέφτει εκεί στην ομάδα του... Πώς τον λέμε? Δεν συγκράτησα ονόματα, παιδιά. Να πω, Σαββά, ότι εμείς είδαμε εκείνο εκεί το τρέιλερ με τον λικάνθρωπο. Αυτό είδαμε, το gameplay. Αυτό τρέιλερ. Είναι το gameplay, το οποίο δεν είναι gameplay, είναι μια interactive σκηνή ουσιαστικά. Ναι. Έτσι για να μας κάνει introduction, έτσι να μας πρωτοσυστήσει τους Lycans. Έτσι. Α. Αυτή τη συγκεκριμένη φυλή. Τους ονομάζει Lycans κιόλας. Lycans, ναι, ναι. Αυτό Lycans. Δεν είναι copyrighted από το Underworld ή είναι γενικό όρο? Όχι, όχι, είναι. Γενικό όρο. Α, είναι γενικό όρο το Lycans. Όσον αφορά τη λικανθρωπία, ναι, ναι. Α, μάλιστα. Αυτό έχει χάσει μάλλον τα δικαιώματα. Λοιπόν, αυτή την ξανάδειξε μέσα και στο. Στην Behind Closed Doors, αλλά πιο επιμικισμένη, πιο μεγάλη. Για να κάνει και κάποιες αναφορές στη μυθολογία του τίτλου και στην προσπάθεια που κάνανε έτσι να τον ντύσουν και να το δέσουν με την υπόλοιπη ιστορία. Θέλετε να είμαι τελείως ειλικρινής? Δεν την έπιασα συνολικά πάρα πολύ την ιστορία. Δεν κατάλαβα να πω την αλήθεια περί τίνος πρόκειται. Το concept εσείς το ξέρετε, full? Όχι. Αφού πρώτη φορά μάθαμε ότι έχει paranormal μέσα. Μέχρι προχτές ξέραμε για ένα shooter, ας πούμε, με κάτι στρατιώτες. Ναι, μπράβο, ναι. Ωραία. Όπως και να έχει. Το καταλαβαίνω ότι πρόκειται για ένα εναλλακτικό Λονδίνο, έτσι, σε παράλληλο σύμπαν προφανώς, όπου άλλα πράγματα εξελίχθηκαν, άλλα δεν εξελίχθηκαν, λοιπόν. Εγώ είδα αρκετό βάρος σε ποικιλία σε όπλα, και σε όπλα μάλιστα τα οποία θα είναι πρωτότυπα, δηλαδή δεν πρόκειται για απλά τουφέκια ή απλά πυροβόλα όπλα. Okay. Είναι Τέσλα και Steam και τέτοια. Τέσλα, ναι, όσον αφορά... Ναι. Το concept και η προσπάθεια των ατόμων εκεί στη Ready Adon είναι να εκμεταλλευτούν στο έπακρο ό,τι υπήρχε ως τότε σαν νεοεισερχόμενη τεχνολογία στη ζωή των ανθρώπων και να σκεφτούν μέχρι πού πάει αυτό το πράγμα. Μέχρι πού θα μπορούσε να πάει δηλαδή ένα όπλο βασισμένο στην τότε ανακάλυψη του Τέσλα. Όχι με όρους όμως 2014, με όρους 1890. Ναι. Συγγνώμη λιγάκι, ρε Σαββά, ο ανώνυμος 2432 λέει: το τρέιλερ της E3 2013 είχε ήδη λύκους, λέει, ήταν γνωστό. Παιδιά, εμένα μου είχε διαφύγει τελείως. Ξέραμε ότι είχε λυκανθρώπους? Δεν το θυμάμαι, παιδιά. Εγώ δεν το θυμάμαι αυτό. Εγώ δεν το θυμάμαι αυτό, ρε παιδιά. Ναι, νομίζω ότι... Ναι, όντως είχε. Είχε λυκανθρώπους, Δημήτρη. Λυκανθρώπους ή λύκους. Ή λύκους. Ξέραμε, λέω, ότι είχε τέρατα. Πού έπρεπε, παιδιά, εμένα μου είχε διαφύγει τελείως αυτό το πράγμα. Παιδιά, εγώ σας είπα, είμαι ειλικρινής, δεν το είχα συνολικά το κόνσεπτ του παιχνιδιού ακόμα. Λοιπόν... Okay, sorry, ρε παιδιά, εμένα μου είχε διαγραφεί από τη μνήμη τελείως αυτό το πράγμα. Ίσως τώρα απλά είπανε ότι εδώ σας γνωρίζουμε για πρώτη φορά, σας κάνουμε γνωστοί, σας συστήνουμε την πρώτη αυτή κατηγορία υπερφυσικών πλασμάτων. Κάπως έτσι δηλαδή. Να. Που είχα μείνει. Α, ναι, λέγαμε για τα όπλα. Είδα γενικώς πολλά πράγματα που όσον αφορά την κίνηση, την κάλυψη, το shooting. Εννοείται ότι όλα θυμίζουν, εννοείται, Gears. Έτσι δεν υπάρχει καμία παρανόηση όσον αφορά αυτό το ζήτημα. Λοιπόν, καλή είναι η κίνηση στο χώρο. Καλό είναι το σύστημα κάλυψης. Καλή είναι η αίσθηση των όπλων. Αυτό που κατάφερα έτσι σε 7 λεπτά. Το έπαιξα και δεύτερη φορά, αλλά δεν μου έβγαλε κάτι διαφορετικό. Είδα πολύ μεγάλο βάρος όσον αφορά τις interactive σκηνές. Δηλαδή τα prompts, τα πάτα X να σηκώσεις το τάδε. Καταλαβαίνετε τι εννοώ, έτσι. Ναι, ναι. Κλειστή πόρτα, πάτα X να σηκώσεις τη βιβλιοθήκη που έχει πέσει μπροστά της και την κλείνει. Όσο καθοδηγούμενο. Κοίταξε, όσον αφορά το shooting, δεν μπορεί να είναι πιο
πιο ελεύθερο ή πιο καθοδηγούμενο. Όσον αφορά τις interactive σκηνές, ναι, είναι, αυτό που είδα εγώ είναι καθοδηγούμενο. Δηλαδή, εκείνο όλο το gameplay με τον Lycan, με τον λικάνθρωπο, παιδιά, είναι ευθύγραμμο. Δεν αλλάζει. Τώρα το ότι δεν πατάς σε γκέρο σεξ, οπότε σε παίρνει ο διάολος και σου τρώει το κεφάλι, σημαίνει ότι θα σε βγάλει ξανά λίγο πιο πριν να ξαναπατήσει σεξ. Έτσι, δεν το συζητάμε. Λοιπόν, τώρα, οπτικά, αν θέλετε να πάμε σε αυτό το τομέα, είναι μεν εντυπωσιακό, δεν το συζητάμε. Εγώ, παιδιά, τώρα δεν είδα κάτι να πάθω κανένα κοκομπλοκ. Λοιπόν, σαφώς θα προωθηθεί σαν το the next big thing για τη Sony, αλλά, okay, ξέρετε, δεν έχω κανένα πρόβλημα να τα λέω αυτά από πριν και μετά να δέχομαι αν έκανα κάτι λάθος. Δεν βλέπω κάτι τρομερό εγώ εκεί μέσα. Ελπίζω να διαψευστώ από την άποψη ότι και εγώ θέλω να παίξω ένα φρέσκο third person shooter IP. Δεν είδα κάτι που να πω ότι πω ρε φίλε αυτό το πράγμα όταν βγει τι θα γίνεται εδώ μέσα. Μ' αρέσει, το είπανε αφού στην πρώτη του στην ανακοίνωση είπαν ότι ρίξαμε όλο το βάρος στα γραφικά, οπότε μην περιμένετε από το gameplay κάτι φοβερό, θα είναι τυπικό. Το, οι ίδιοι βγήκαν και λένε θα έχουμε τυπικό gameplay γιατί δώσαμε το βάρος στα γραφικά. Άμα σου βγαίνει ένας developer και σου λέει τέτοια ατάκα, δεν εντάξει. Δεν είναι καλή δήλωση αυτή. Καθόλου καλή δήλωση θα έλεγα. Αλλά δεν το παρακολουθούσα αυτό. Έχουν πει τέτοιο πράγμα. Έχουν πει τέτοιο είναι πράγμα. Είναι λίγο τραβηγμένη αυτή η δήλωση. Πω. Ναι, είναι λίγο τραβηγμένη αυτή η δήλωση. Εγώ πάντως το βλέπω. Η ατάκα συγκεκριμένα έλεγε μην περιμένετε να δείτε καινούργια πράγματα στο gameplay γιατί δώσαμε βάρος να, να κάνουμε τα καλύτερα δυνατά γραφικά. Ναι, λίγο okay. Κουφό μου φαίνεται αυτό. Ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Μιχάλη, κάτι πήγες να πεις. Ναι, για πέστε, πέστε. Εγώ είτε καλό βγει το παιχνίδι είτε κακό το βλέπω να έχει συνέχεια πάντως. Α, βλέπεις νέο franchise, ε. Ναι, ναι, ναι. Καλά, αυτό ναι, δεν είναι και πολύ εκτός πραγματικότητας. Από την άποψη ότι κάποια στιγμή πρέπει να δημιουργηθεί και ένα νέο franchise να πάει στο καλό να πάει. Ξέρω εγώ. Ούτως ή άλλως κάτι παρόμοιο από τη Sony δεν υπάρχει. Αν σκεφτείτε ότι Resistance μάλλον δεν θα ξαναδούμε. Ναι. Έτσι, μάλλον δεν θα ξαναδούμε. Ποτέ δεν αποκλείσει τίποτα, αλλά μάλλον δεν θα ξαναδούμε έτσι όπως πάνε τα πράγματα. Αντι-resistance, δηλαδή το ένα ακόμα δυνατό της, τουλάχιστον σε θέμα προώθησης, IP για το PS4 να είναι αυτό μαζί με το Killzone. Δηλαδή, ναι. Έχουμε ναι, το Little Big Planet που πέρασε, έχουμε το Killzone που πέρασε, ενώ που πέρασε στο PS4, αυτό εννοώ. Το Drive Club είναι καινούριο και να έχει και ένα shooter ας πούμε για ένα third person για να πιάσει όλη την γκάμα. Έχει platformer, racer, first person και third person shooter. Ναι, έτσι, έτσι θα το πω. Ναι. Ρε εσύ, Guardian, γιατί το γράφεις αυτό το πράγμα τώρα. Επειδή είπε ο άνθρωπος κάτι το οποίο δεν συμφωνείς ας πούμε και ακόμα και λάθος να είναι, έχει γεμίσει το site. Έλα ρε Guardian τώρα. Έλα. Μην κάνουμε υπερβολικές δηλώσεις. Ακόμα και αν δεν έχει γίνει έτσι, δεν είναι έτσι, θα βρει τη δήλωση και θα πει ας πούμε. Μην κάνουμε έτσι πομπόδεις δηλώσεις. Το ανακρίβειες αν θέλεις. Θα το δούμε. Και ακόμα και αν, το... είναι, και, αν, ναι, και αν δεν είναι έτσι. Να το εντοπίσουμε ρε παιδί μου. Ναι, ανακρίβειες, όσον αφορά την πληροφορία ή την άποψη. Να το συζητήσουμε. Όχι βεβαίως. Να το συζητήσουμε. Μάλλον λέει για το γεγονός της δήλωσης αυτής που είπε ο Αλέξανδρος. Εντάξει, οκ. Okay. Ναι, ούτως ή άλλως το γεγονός ότι το παιχνίδι θα είναι στα 30 και δεν θα είναι 60. Λοιπόν, κάτσε. The core of the game is a TPS for sure. It will not be a revolution. This has never been the intention. It will be a unique experience as everything is mixed together. Καλά, we are trying, what we are trying to do is have a lot of variety in the things you can see. Τι είναι η δήλωση. Ναι. Οπότε ο τύπος λέει ότι θα είναι μια πολύ εντυπωσιακή προσπάθεια τέτοιο, αλλά από gameplay μην περιμένετε και τίποτα το τρομέρο. Νομίζω εμέσως πλην σαφώς είναι το ίδιο πράγμα. Από εκεί και πέρα είναι θέμα ερμηνείας της δήλωσης. Όσον αφορά την ακρίβεια-ανακρίβεια δεν βλέπω καμιά αντιστοιχεία με την πραγματικότητα. Ναι.
Και εγώ δεν θυμάμαι κανέναν τέτοιο developer να βγαίνει και να λέει εντάξει, μην περιμένετε και πολλά από το gameplay, παιδιά, γιατί θα βλέπετε πολύ ωραία πράγματα τριγύρω σας. Και η ανάλυση, παιδιά, είπαμε, είναι 1920x800, γιατί έχει κυνηγή στις κινηματογραφικές, στις μπάρες από πάνω. Λόγω της μπάρες στα 30. Έτσι. Οπότε, κάτσε τώρα για να λύνουμε κάποια... Guardian, συνεχίζω να σου λέω, διάλογο κάνουμε αυτή τη στιγμή με τον ιδιάζοντα αυτό τρόπο. Η παρακάτω σου σειρά λέει, μα πού το είδε, είναι δυνατόν να είπε τέτοια δήλωση. Οπότε, η δικιά σου η αντίδραση δεν έχει να κάνει με το γεγονός ότι ξέρεις ότι δεν υπάρχει τέτοια δήλωση. Υποθέτεις ότι είναι αδύνατον να υπόθηκε κάτι τέτοιο πράγμα. Οπότε είναι ανακριβής ο Αλέξης, γιατί εσύ φαντάζεσαι ότι δεν μπορεί να υπόθηκε κάτι τέτοιο. Καταλαβαίνεις ότι λογικά αυτό το πράγμα τώρα αρχίζει και οι βίδες εκεί πέρα που το κρατάνε στηριγμένο αρχίζουν και τρίζουν, έτοιμες να σπάσουν είναι. Νομίζω ότι η δήλωση που έκανε ο Αλέξης αυτή τη στιγμή είναι τελείως ξεκάθαρη. Εγώ δεν ήξερα καν. Εγώ δεν πιάστηκα από αυτή τη δήλωση για να πω τι είδα και τι δεν είδα. Ναι. Λοιπόν, τέλος πάντων, είτε είναι 1920 ή έλα ρε παιδιά τώρα με τις αναλύσεις. Οι αναλύσεις τώρα, παιδιά, είναι, είπαμε, έχει επίτηδες μπάρες επάνω και κάτω, γιατί και 30 frames όπως έχουν οι ίδιοι δηλώσει. Έτσι, ότι θέλουν να έχουν ένα κινηματογραφικό ύφος. Το έχουν δηλώσει αυτό το πράγμα. Οπότε ο Spartan City, ας πούμε, για παράδειγμα, λέει ότι εγώ τον έβγαλα μούφα τον τίτλο. Το ότι είπα ότι δεν είδα κάτι εντυπωσιακό από άποψη gameplay σημαίνει ότι είναι μούφα ο τίτλος. Αυτό είπα εγώ τώρα. Παιδιά, μεταφράζουμε τώρα τις λέξεις που είπαμε 5 δευτερόλεπτα πριν. Εάν εδώ Spartan City περιμένεις να ακούσεις που βγήκα έξω από την conference της Microsoft και είχαν στήσει τα συνεργεία και είχαν τους δημοσιογράφους τους μπροστά να χοροπηδάνε μπροστά στις κάμερες γιατί ήταν όλα exciting και amazing. Τέτοιο πράγμα δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει περίπτωση. Και ναι, Spartan City, από άλλα παιχνίδια βγήκαμε θετική προδιάθεση, από άλλα δεν μου έκανε τίποτα κούκου και από άλλα βγήκαμε αρνητική. Το γενικώς εννοείς προς το The Order ή συνολικά? Γιατί για συνολικά νομίζω ότι είπα πάρα πολύ ενθουσιώδη πράγματα για κάποια παιχνίδια. Και ακόμα, παιδιά, ακόμα δεν αγγίξαμε. Δεν τσατιζόμαστε, ρε παιδιά, έτσι κάνουμε. Απλά όταν βλέπουμε κάποιες... Γιατί ρε Spartan City το λες αυτό, αν δεν μπορούμε να κάνουμε... Ρε Spartan City. Ελάτε ρε παιδιά τώρα. Υπάρχει διαφορά από το ότι απλά εσύ γράφεις και εγώ μιλάω. Εντάξει, μην το λέτε αυτό, ρε παιδιά. Ίσα-ίσα από το ότι σχολιάζουμε αυτά που λέτε και δεν κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας ή δεν ξέρω τι θα μπορούσατε να φανταστείτε, να σβήσουμε σχόλια και να μην ασχοληθούμε. Πρόσεξε όμως τώρα. Θέλουμε τη γνώμη σας και θέλουμε να μιλάμε, ρε παιδιά. Σαφώς. Αλλά εσύ τώρα, βρε Spartan City, τώρα δεν βρίσκεις προβληματικό το ότι εγώ απλά είπα μία άποψη που λέει ότι δεν είδα κάτι που να με τρελαίνει και εσύ το μετέφρασες αυτό το πράγμα στο ότι είπα ότι το παιχνίδι είναι μούφα. Εσύ δεν βλέπεις τώρα ένα λογικό κενό μεταξύ αυτών των δύο απόψεων? Λοιπόν, τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Παιχνίδι θα έρθει, παιδιά, και θα το δούμε αυτό έτσι κι αλλιώς. Θέλω κάθε φορά να επιμένω σε αυτό το πράγμα. Το ότι δεν υπάρχει άκρατος ενθουσιασμός και πανηγύρια για ένα παιχνίδι δεν σημαίνει ότι αυτός που εκφέρει αυτή την άποψη θεωρεί ότι το παιχνίδι θα είναι μούφα. Μπαλταζάρτ, να σου πω κάτι. Επειδή γράφεις, ρε παιδιά, σεβαστείτε κάποιες απόψεις. Συγγνώμη, από μεγαλύτερους ανθρώπους που είναι. Όχι, δεν ζητάει κανείς να σεβαστεί. Δεν είναι θέμα σεβασμού. Όχι, όχι. Ούτε ο Γιώργος, ούτε ο Αλέξης. Σε ευχαριστώ που το γράφεις αυτό, αλλά δεν είναι έτσι. Τι νομοτελειακά είναι ακριβώς. Δεν σημαίνει ότι εμείς αυτό που λέμε είναι σωστό και ότι επειδή είμαστε περισσότερα χρόνια ή μεγαλύτερη σε ηλικία. Δεν παίζει αυτό. Ειλικρινά δεν παίζει και δεν το λέμε τόσο καλά. Σε καμία περίπτωση. Όπως επίσης. Γι' αυτόν τον λόγο διευκρινίζουμε κάθε φορά τις συνθήκες. Εγώ τρεις φορές είπα στην αρχή ότι είδα 7 λεπτά gameplay. Διευκρινίζω νομίζω τη συνθήκη. Μη βγει κανείς μετά και μου πει «Έλα ρε Σάβα, εσύ δεν προλάβες να δεις τίποτα». Εγώ είδα. Βεβαίως μπορείτε, Spartan City. Δεν είπε αυτό ο Μπαλτασάρα. Εντάξει, βεβαίως μπορείτε. Μην αρχίσετε τώρα πάνω σε αυτό το τέτοιο μάλωμα. Είπαμε. Βεβαίως να έχετε άλλη άποψη, σαφώς. Λοιπόν, ε,
Επαναλαμβάνω, το ότι υπάρχει, και προσοχή, δεν υπάρχει καλά αρνητική προδιάθεση. Λέω ότι δεν είδα κάτι να αρχίσω να τον να χοροπηδάω από τον ενθουσιασμό μου. Αυτό είπα. Ούτε καν αρνητική. Μη σας πω ότι αυτό που είδα ήταν και ωραίο. Σαφώς ήταν ωραίο. Και μόλις είχα περάσει να πάω στο όσον αφορά τις λεπτομέρειες στο περιβάλλον. Λοιπόν, αλλά όχι ότι αυτό είναι μούφα. Μεταφράζεται σε μούφα. Το μούφα, παιδιά, είναι πολύ συγκεκριμένο πράγμα. Ότι αυτό είναι μούφα, είναι για πέταμα. Ότι μας έλεγαν ότι θα είναι καλό και είναι για πέταμα. Όχι, δεν είναι μούφα. Σαφώς. Λοιπόν, τώρα, όσον αφορά τα γραφικά, yes, μου το έβγαλες ότι το είπα μούφα, ενώ δεν πρόλαβα καν να ολοκληρώσω. Είπα ότι στα γραφικά δεν είδα κάτι. Όχι, ρε. Ούτε αυτό είναι το ζητούμενο να ζητήσει συγγνώμη. Δεν ξέφυγες, είπες μια άποψη. Οκ. Okay. Δεν έβρισες κιόλας. Λοιπόν, όσον αφορά το μούφα, Γιώργο, το λέω και σε εσάς και στα παιδιά. Λοιπόν, όσον αφορά τα γραφικά. Μούφα, ξέρεις τι είναι. Ρε, φίλε. Ξέρω, ρε, φίλε. Δεν ξέρω τι είναι η μούφα. Α, ξέρω εγώ, γιατί το χρησιμοποιούμε την έκφραση και δεν ξέρουμε τι είναι η μούφα. Είναι άλλη έκφραση, άλλο είναι όμως η μούφα. Λες να μην ξέρω τι είναι η μούφα. Μούφα είναι το ράμπο, ας πούμε, ρε παιδί μου, μην το θυμόμαστε τώρα. Εκτός από αυτό, υπάρχει. Κάποιο εξάρτημα που λέγεται μούφα. Υδραυλικό. Ναι, ρε, καλύφα. Υδραυλικό. Εντάξει, έχουμε περάσει και μια βριστή ζωή. Εντάξει, οκ. Που είχαμε ξεμείνει. Μούφα, λέει ο Γιάννης 88, λέει μούφα είναι το μάτς με την Ιγυρία. Αυτό είναι. Α, αυτό είναι μούφα, ναι. Λοιπόν. Έλεγα για τα γραφικά ότι δεν είναι κάτι τρομερό, δηλαδή το ότι να πεις πω ρε φίλε, τι έχουν κάνει εδώ αυτά τα παλικάρια. Αυτό ας πούμε από γραφικά να δεις που το είπα. Δεν μπορώ να θυμηθώ τώρα. Λοιπόν, αλλά τι έχουν κάνει και το έλεγαν και το ξανάλεγαν και θυμάσαι καλή φορά που σου έλεγα και πέρσι που είχαν κολλήσει με τα textures και τις λεπτομέρειες, θυμάσαι? Ναι, ναι, ναι. Είδα επίπεδο λεπτομέρειας σε ό,τι αφορά το περιβάλλον τρομακτικό. Δηλαδή, έμπαιναν μέσα σε ένα χώρο και παιδιά είχε ας πούμε μια βιβλιοθήκη με 50 βιβλία. Κάθε βιβλίο ήταν διαφορετικό. Τώρα θα μου πείτε τι λέω, έτσι. Εντάξει, οκ. Okay. Αυτό ρε Σάββα, λοιπόν, να σου πω, κοίτα αυτό που γράφει όμως τώρα. Γιατί από όταν πρωτοείδαμε το παιχνίδι αυτό, ναι, στο μυαλό ένα πράγμα μας ήρθε κυρίως. Η ατμόσφαιρα που γράφει ο Spartan City τώρα που λέει. Δεν μπορούμε με 7 λεπτά, ρε παιδιά, ατμόσφαιρα να τουλάχιστον βάλω. Εμένα, αυτό εμένα το πράγμα αρέσει, του Βικτωριανού Λονδίνου το έχει. Εμένα μου αρέσει. Εμένα μου αρέσει αυτό το πράγμα. Yeah. Και πάλι ένα στενοσόκακο έδειξαν από εκεί πέρα. Σε ένα στενοσόκακο μέσα παίζαμε. Αλλά σου λέει ότι μετά. Είναι το Βικτωριανό αυτό το Λονδίνο. Ο Βικτωριανό με τα βιομηχανικό είναι, δεν είναι Βικτωριανό. Ναι. Θα μας τα εξηγήσει ο Αλέξης λίγο αυτά. Αλέξη, όταν μας ακούσουν να λέμε τέτοιες παπαριές, να πετάγεσαι παρακαλώ πολύ. Ναι, sorry, γιατί κοιτούσα λίγο αυτό το βίντεο που έστειλε, αυτό το άρθρο που έστειλε ο Beware Off, το οποίο νομίζω είναι αυτό το άρθρο που είχα πει και εγώ. Α, ωραία. Γιατί ίσως καταχραζόμαστε όρους οι οποίοι δεν είναι ακριβείς. Μια φορά για πες τι είπατε, sorry, δεν άκουσα. Για Βικτωριανό Λονδίνο και με τα βιομηχανικό σκηνικό και το ένα και το άλλο και λέω εσύ είσαι ο πλέον ειδικός να μας πεις αν η όρη είναι ακριβή. Ναι, μιας και ζω σε Βικτωριανό σπίτι. Μιας και έχεις κάνει ρε φίλε μεταπτυχιακό για ιστορικά. Ναι, εντάξει, τότε έχουμε εξειδίκευση τελείως πάνω στον τομέα. Εντάξει, ναι. Βικτωριανό είναι γιατί Βικτωριανό, παιδιά, είναι οτιδήποτε είναι 18ος αιώνας. Μπράβο, ξεκάθαρα. Αγγλία. Αρχιτεκτονική Αγγλίας 18ου αιώνα, 19ου. Ως επιτοπλίστων είναι Βικτωριανό. Τώρα εντάξει, 19ου, θα είναι από πρόημα το οποίο έχει Γεωργιανά, θα έχουν νεογοτθικά μέσα, νεοκλασικά μέσα και όλα αυτά, θα πέσουν και οι δυο στυλ. Αλέκ, 19ου δεν είναι. Περίοδο Βικτωριανή απλά. Αλέκ, μ' ακούς, 19ου δεν είναι. Ναι, το 1800 αρχίζει να μετράει ουσιαστικά 19ου. Τέλη 18ου. Αρχές 19ου. Ναι. Και έχει πολύ και από βιομηχανική επανάσταση. Δηλαδή, ακριβώς μετά που έχουν γίνει τα πρώτα breakthroughs, οι πρώτες μεγάλες τρομερές ανακαλύψεις και εφευρέσεις και στην επιστήμη, και υπάρχει και η βιομηχανική ανάπτυξη, και κάπου εκεί κόβει το νήμα του χρόνου και ξεκινάει καινούρια μεταβλητή Μέμπιους και πάει παράλληλο το σύμπαν. Λοιπόν, εκεί. Βιομηχανική επανάσταση, ρε παιδιά, έγινε σε Βικτωριανό περιβάλλον βιομηχανική επανάσταση. Αυτά ήταν τα κτίρια, δεν τα κρέμισαν για να σηκώσουν βιομηχανικά κτίρια. Λοιπόν, τώρα από αυτό που το 7 λεπτό, τώρα να πιστεύω ρε παιδί μου ότι θα περάσουν. Γενικά σηκώνει η εποχή, είναι ωραίο σκηνικό. Είναι πολύ ωραίο σκηνικό. Δεν πρόλαβα να δω κάτι να πω. Τώρα, σε αυτό μέσα το όλο περιβάλλον θα έχει και τις κατακόμβες του, θα έχει και τους τάφους τους αρχαίους και αρχαία μυστήρια και μεταφυσικό και υπερφυσικό παράγοντα. Συγγνώμη, όχι μεταφυσικό, υπερφυσικό στοιχείο. Το μεταφυσικό είναι άλλο. Λοιπόν,
Οπότε εντάξει, είναι και θέμα λίγο επένδυσης όσον αφορά την εμπιστοσύνη του καθένα μας. Πιστεύω ότι θα το τσιμπήσουν. Εμένα μου άρεσε από αυτή την άποψη. Απλά από το gameplay μην περιμένετε, ας πούμε, να αρχίσει να ρίχνει τίποτα grappling hooks, να φεύγει απέναντι, να ξαναγυρνάει κάτω, να κάνει κανένα ακροβάτικο κτλ. Βαριά κίνηση, Gears of War κίνηση και πλούσιο πλωστάσιο. Αυτό. Αυτό. Και σαφώς σου φαίνεται αυτή η γραμμή, έτσι δεν το συζητάμε αυτό. Πάμε αυτό... να πω λιγάκι για τον Destiny τώρα. Ου. Α, ναι, για πες. Κολλάει αυτό μετά τη E3. Λοιπόν. Πες, γιατί πολλοί λένε ότι είναι, δεν είναι και τόσο ενθουσιαστικό, ρε παιδί μου. Δεν το βγάλεις περίεργα. Κορυδεύω τώρα λίγο το φίλο μας στο Σπάρταν εκεί πέρα, το Σπάρταν City. Μην το βγάλεις μούφα μόνο, θα σε σκίσω. Λοιπόν, αυτό που είδα, αυτό που είδα στο φόρουμ κιόλας είναι ότι το είχαν και πολλά παιδιά. Ήταν κάμποση που είδα, συγγνώμη, να πιω μια γουλιά, που είδα στο φόρουμ ότι το έπαιξαν. Δηλαδή, έστειλα και ένα invitation στον Elgin 85, περίμενα και από το Shadow GP, τον οποίο δεν τον βλέπω σήμερα μέσα, να παίξουμε, δεν βρεθήκαμε τελικά. Λοιπόν, η αλφα παιδιά που δώσαν στη δημοσιότητα, αλφα έτσι, όχι βέτα, αλφα δώσανε, πολύ πρώιμο στάδιο του παιχνιδιού τουλάχιστον, παρόλο που κυκλοφόρησε δύο μήνες σχεδόν. Δύο μήνες δεν είναι. Ναι. Δύο μήνες είναι, ναι. Ναι. Τρεις. Ναι. Λοιπόν, αυτό δεν έχει ούτε lore, ούτε story, ούτε τίποτα. Είναι, σε ρίχνει σε orbit, δηλαδή είσαι πάνω από τον πλανήτη Γη. Σε ένα σκάφος, ναι. Έχει ένα περίεργο χαρακτήρα σαν παιχνίδι. Είναι τριπλό, δηλαδή. Θα έλεγα ότι συνδυάζει με έναν ωραίο τρόπο το Halo, το Borderlands και MMO στοιχεία. Λοιπόν, και τι εννοώ με αυτό. Σε ό,τι έχει να κάνει με το Halo, πάμε στα όπλα. Τα όπλα, η αίσθηση, η κίνηση στο χώρο και η AI, Σάβα, ναι, είναι Halo. Και τα γραφικά είναι εντελώς Halo. Τα γραφικά όχι ακριβώς, θα σου πω. Σε ορισμένα, τα character models είναι επηρεασμένα από το σύμπαν Halo, σε μεγάλο βαθμό. Τα γραφικά in-game πιο πολύ θυμίζουν ένα καρτούνι, έτσι λίγο προς το Borderlands, όχι με τα cel-shaded βέβαια, έτσι. Παρά Halo. Mm. Η αίσθηση των όπλων, λέει ο Τζίμις, ναι, καθώς έχουν διάφορα αντικά, όπως και την αλλαγή από first σε third person στις ειδικές επιθέσεις των χαρακτήρων. Λοιπόν, θα τα πούμε τώρα, παιδιά. Έχει και single κανονικότατα. Θα σας πω τι μου άρεσε και τι δεν μου άρεσε. Η AI σε σημεία είναι τα καλύτερα της Bungie. Σάβα, και λέω Σάβα κιόλας, γιατί ξέρω ότι έχει παίξει πάρα πολύ Halo, γι' αυτό. Τώρα δεν ξέρω αν τα υπόλοιπα παιδιά, ο Μιχάλης, ο Χρήστος, ο Γιάννης ή ο Αλεξάνδρος. Κοίτα, εγώ θυμάμαι ότι γενικά το Legendary ήταν πάντα, όχι δύσκολο, πανέξυπνο σαν AI, πανέξυπνο. Λοιπόν, αντιμετώπισα καταστάσεις τις οποίες όταν έπεφτες σε εισαγωγικά elite, τους λένε fallen elder ή noble elder κτλ. Είναι δηλαδή μια κλάση πάνω από τους απλούς grants. Τρως ξύλο, πρέπει να εδρώσει για να φας έναν. Έναν. Κάνει τούμπες, κρύβεται πίσω στο χώρο, γυρίζει μπρος πίσω κτλ. Όμως υπήρχαν και σημεία που η AI ήταν απαράδεκτη. Δηλαδή ήταν με την πλάτη γυρισμένη, ακίνητη και περίμεναν. Πλησίαζες και μου που έτρωγες τον πρώτο, με ένα καλό headshot, ξυπνούσαν οι υπόλοιποι. Οπότε χρειάζεται polishing. Αλλά ο κώδικας, οι ρουτίνες υπάρχουν. Την AI Bungie την έχει. Οπότε είναι θέμα χρόνου να την ενσωματώσει πλήρως σε όλο το εύρος του παιχνιδιού. Ένας βαθμός δυσκολίας υπήρχε στο παιχνίδι, οπότε στην Αλφα που είδα εγώ, οπότε δεν ξέρουμε για Legendary, Easy κτλ. Θα τα δούμε στην πορεία αυτά. Αυτό κυρίως ό,τι έχει να κάνει με το Halo κομμάτι συσσαγωγικά του παιχνιδιού. Τα όπλα, εμένα προσωπικά, επειδή μου αρέσουν τα light όπλα, έχει κάτι. Καταρχήν έχει πάρα πολλά όπλα. Είδα πάρα πολλά. Και πολλές κατηγορίες. Έχει shotgun, έχει τύπου Magnum, έχει Submachine Rifles, Auto Rifles, Pulse Rifles. Το κάθε ένα με το δικό του χαρακτήρα και το δικό του αποτέλεσμα. Παιδιά, όταν χτυπάς τον αντίπαλο βγαίνουν νουμεράκια. Νουμεράκια, σαν το Borderlands. Έτσι. Εντάξει, αυτό υποθέτω μπορείς να το απενεργοποιήσεις. Δεν ξέρω, πάντως είναι πολύ σημαντικό γιατί βλέπεις γκρίζα νουμεράκια όταν του τρως shield
κίτρινα νουμεράκια όταν το χτυπάς Borderlands, έτσι, Borderlands κανονικότατα. Εμένα η αίσθηση των όπλων μου άρεσε. Οι special κινήσεις που έχει, εγώ είχα πάρει Warlock, δεν ξέρω πώς ήταν του Titan και του Rogue, ήταν η άλλη κλάση νομίζω, δεν θυμάμαι πώς λέγεται η άλλη κλάση. Εγώ πήρα Warlock και το, την κατηγορία που είναι κάτι σαν ρομπότ. Τη μετάβαση που την έκανε την κίνηση τη special από πρώτο πρόσωπο σε τρίτο δεν είχε κανένα πρόβλημα το animation. Τραβιούταν λίγο πίσω η κάμερα και χτυπούσε το έδαφος στο χέρι του και πετούσε αυτή τη βόμβα. Τι μου έκανε εντύπωση, δύο πράγματα. Πρώτα απ' όλα, το παιχνίδι έχει RPG στοιχείο έντονο. Πιο έντονο από το Borderlands. Δηλαδή, βρίσκεις συνεχώς πράγματα, οπλισμό, ανεβαίνεις levels, βρίσκεις σκαρυφήματα, σχέδια από όπλα ή πανοπλίες κτλ. Τα πηγαίνεις σε ειδικούς crafters να στα αναγνωρίσουν, να τα κάνουν decode και να τα αγοράζεις, να τα κάνεις αναβάθμιση. Υπάρχει ειδικό μενού στο οποίο μπαίνεις μέσα και κάνεις αλλαγή κράνους σε μπότες, σε πανοπλία, σε γάντια, οτιδήποτε. Δηλαδή έχει πολύ RPG στοιχείο. Έτσι. Έχει loot. Σε ντούκια, ιστορίες, τον Ατάλο παίρνεις και λουτάρεις. Εδώ πάμε τώρα στο Borderlands κομμάτι. Και τρίτη παράμετρος, τρίτη παράμετρος, τώρα Baldazar θα πούμε και για το single player. Το αλφα είναι λίγο παράξενο. Δεν έχει single player, είναι single player, αλλά με μια παράμετρο, με μια κάθετο που λέει single player always online. Θα σας πω τώρα πώς ακριβώς λειτουργεί αυτό. Λοιπόν, είσαι μόνος σου, δεν είσαι υποχρεωμένος δε και καλά να παίξεις με άλλους. Ξεκάθαρο αυτό. Εγώ όπου έπεσα, διάλεγα missions, έπαιζα μόνος μου. Εκεί που έπαιζα όμως μόνος μου, μου έβγαζε ένα μήνυμα που μου έλεγε public event incoming. Και τι γινότανε, έσκαγε ένα walker, ένα τεράστιο, ένα άρμα σαν αράχνη από τον ουρανό. Και αν σου έδινε ένα λεπτό περιθώριο, αν έριχνες σφαίρα επάνω σε αυτό το big boss, συμμετείχες και εσύ. Συμμετείχες στο public event. Εκείνη τη στιγμή, προσέξτε, ήτανε παρόντες οι υπόλοιποι μέσα στο χάρτη, παίζανε. Αν ήθελες μπορείς να μην ασχοληθείς καθόλου, να κάνεις το sub-quest που είχες αναλάβει, τα οποία πρέπει να πω, παιδιά, ότι ήταν απελπιστικά επαναλαμβανόμενα, κάτι fetch quests απαράδεκτα για Bungie, απαράδεκτα. Τα fetch quests του Borderlands ήταν κλάσεις ανώτερα, πολύ, πολύ πιο καλογραμμένα από αυτά που είδα. Και να με γυρίζει Σάβα και παιδιά και Μιχάλη και Γιάννη και Χρήστο και Αλέξανδρε στα ίδια σημεία, συνέχεια. Στους ίδιους χάρτες και ξανά μανά. Πήγαινε, κάνε σκάν αυτό. Ξανά. Και respawn τους αντιπάλους και ξανά μανά. Ναι, δεν μου ακούω τώρα αυτά. Ναι. Λοιπόν, αλλά ο τρόπος που έχει ενσωματωθεί αυτό το public event μέσα στο single player mode, όλα αυτά που σας λέω σε εισαγωγικά. Είναι ομαλό, δηλαδή. Είναι πολύ ομαλό. Άμα δεν θέλεις, δεν συμμετέχεις στο public event. Αν συμμετάσχεις, έχεις χρόνο 5 λεπτά. Πρέπει να συνεργαστείς. Έρχονται συνεχώς, αλλά Halo. Μεταγωγικά σκάφη από πάνω ρίχνουν αντιπάλους, καινούργιες φουρνιές, όλο και πιο δύσκολα κύματα. Έρχονται knights κάποια στιγμή αργότερα μέσα στο public event. Έχεις 5 λεπτά να ρίξεις ένα boss. Αν το ρίξεις, rewards. Παίρνεις πόντους, ανεβαίνεις λες και πάει λέγοντας. Δηλαδή το πάνω σβέτο, rifts είναι όπως και σε άλλα MMO. Ακριβώς, rifts είναι πάνω σβέτο, πολύ σωστά το έθεσες. Εγώ δεν είμαι, επειδή είμαι άσχετος από MMO, αυτό το πράγμα το έζησα πρώτη φορά και μου έκανε εντύπωση το seamless, στα ελληνικά να το πω, του πράγματος. Δηλαδή, παίζω μόνος μου, σκάει το public event, γίνεται MMO ο τίτλος, ξανασυνεχίζω μόνος μου. Ή, αν όχι μόνος μου, σε co-op campaign, έτσι, γιατί μπορεί να παίξει co-op campaign. Λοιπόν, μετά... Το MMO κομμάτι του παιχνιδιού. Υπάρχει μια πόλη, η τελευταία πόλη στη γη, έτσι λέγεται, η οποία είναι ένα MMO lobby, ξεκάθαρα. Εκεί υπάρχουν καταστήματα, ναι, ναι. Bounties, πίνακας με bounties, υπάρχουν... Το tower, λες. Το tower, το λες. Το tower. Είναι, λέγεται... είναι πόλη στη γη. Εγώ πώς νόμιζα ότι ήταν διαστημικό σταθμός ή κάτι τέτοιο. Λέγεται The Last City of Earth, κάπως έτσι το γράφει. Κάπως έτσι το γράφει.
Εκεί πηγαίνεις για να βαθμίσεις, για να σου διαβάσουν τα σχέδια που βρίσκεις, που λέγαμε προηγουμένως, για νέο οπλισμό, για νέες πανοπλίες, για quests, για bounty quests, τα οποία είναι, μπορεί να είναι dedicated στο class που είσαι, έτσι, και πάει λέγοντας. Εκεί είναι MMO, βρίσκεις άλλους, μιλάτε, χορεύεις, πατώντας το D-pad χορεύει, σε classic WoW style, έτσι. Καταλάβατε τι εννοώ, χορεύεις. Ναι, πολύ MMO θυμίζει αυτό. Ναι, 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 ναι. Οπότε, συνδυάζει, είναι ένα πολύ δύσκολο εγχείρημα, παιδιά. Υβρίδιο, ναι, καλό είναι ένα υβρίδιο, ναι, ναι, ναι. Είναι ένα υβρίδιο στο οποίο προσπαθεί να συνδυάσει το single player FPS gameplay με το co-op campaign με MMO στοιχεία μέσα. Δεν μπορείς, ναι, δεν μπορείς να το χαρακτηρίσεις εύκολα αυτό το παιχνίδι. Είναι το εγχείρημα δύσκολο. Νομίζω πρώτη είναι φορά. Φιλόδοξο, είναι φιλόδοξο. Γιώργο, MMO FPS είναι. Δηλαδή και τα MMO, υπάρχουν MMO τα οποία έχουν κάποια ιστορία. Που την προχωράς κάπως. Ναι, θα μπορούσε να το πεις και έτσι. MMO FPS. Αυτό είναι. Πεις και έτσι. Δεν, αλλά... δεν χρειάζεται να το τραβήξουμε παραπάνω. Εκεί. Γιώργο, για εντάξει, να το ξεκαθαρίσουμε. Έχει ασχοληθεί κανείς από εσάς με το PlanetSide 2? Εγώ. Λοιπόν, δεν είναι κάτι σαν το Destiny, αλλά πολύ πιο απογυμνωμένο. Ναι, αυτό σκέφτομαι κι εγώ. Και πολλά αρέσει. Ακόμα, δηλαδή, ακόμα και οποιοδήποτε MMO να πάρεις, το ότι κάθομαι και βαράω και κάνω, ας πούμε, special ability με backstab και είναι MMORPG, ή ότι βαράω με όπλο, όπως βαράει ένας χαρακτήρας απλά σε τρίτο πρόσωπο στο Swotor ή στο Tabula Rasa, πάλι η ίδια λογική είναι. Είναι MMO οι μηχανισμοί του. Είτε το παίζεις με όλους, κάποιες φορές μπορείς να το παίξεις να σολάρεις και μόνος, θα πνιγούμε στα ψιλοπερίεργα quest και απλά μετά είναι το θέμα αν μπορείς να το... αν σ' αρέσει αυτό το πράγμα ή όχι, τελείως. Ιστορία ως ιστορία δεν βλέπω να έχει μια ξεκάθαρη με αρχή, μέση και τέλος. Το μόνο MMO που κατάφερε να κάνει κάτι τέτοιο ήταν το Star Wars. Τέλος. Αυτό είναι λίγο δύσκολο να έχει αρχή. Αυτό, παιδιά, θα το δούμε, δεν ξέρω, στο trailer που δείξανε στην press conference στη Sony. Ξεκίνησαμε με ένα cinematic το οποίο υποτίθεται ότι έχει κάποιο lore από πίσω. Εγώ στην Α δεν είδα κάποιο lore. Υπάρχει ένας τύπος ο οποίος σου μιλάει από κάπου με ένα ανασύρματο και σου δίνει τα fetch quests. Ξέρεις είναι ο τύπος που μιλάει? Ποιος είναι? Ο Peter Dinklage. Είναι το παιδάκι το οποίο έχει πάρει τη θέση στο avatar μου. Ο Tyrion. Σοβαρά, ναι. Σοβαρά. Μια φορά αυτή. Έχει κάνει αξιοπρεπή δουλειά στο voiceover από όσο είδα. Γιατί έχω δει μερικές ώρες από Destiny και όλοι οι υπόλοιποι είναι. Πάντως, παιδιά, εδώ να πω ότι σαν μηχανισμοί. Εντάξει, γι' αυτό δεν υπάρχει νομίζω, δεν υπήρξε ποτέ καμία αμφιβολία. Ότι σαν FPS μηχανισμοί, σαν αίσθηση, σαν ένα gameplay καθαρό, το παιχνίδι παίζει όπως ένα Halo, έτσι. Δηλαδή. Αυτό δεν είναι και λίγο. Αν σας άρεσε αυτό, κάτι τέτοιο να περιμένετε. Αν δεν σας άρεσε, μην περιμένετε κάτι άλλο, δεν θα δείτε gameplay Wolfenstein ή Rage εδώ. Απαιτεί όμως online συνέχεια, απλά για να τις ξεκαθαρίσουμε. Ναι, απαιτεί online. Ναι, γιατί είσαι σε ενιαίο κόσμο συνεχώς. Δεν αποκόβεις. Το οποίο στην ουσία το καθιστά το παιχνίδι, παιδιά, σαν να είναι MMO με τέτοιο, ε. Πώς το λένε, με συνδρομή. Γιατί πλέον και το Xbox Live και το PlayStation Network στις καινούριες κονσόλες θέλουν συνδρομή. Τη συνδρομή του συστήματος, εντάξει. Οπότε, για να παίξεις αυτό το παιχνίδι, το αγοράζεις και μετά πληρώνεις και κάθε μήνα τα ανάλογα. Είναι πόνος. Εντάξει, τώρα άλλο συνδρομή 15 ευρώ για ένα παιχνίδι, άλλο 5 ευρώ για το Xbox Live που θα παίξεις και άλλα 50 παιχνίδια. Εντάξει, δεν είναι. Εντάξει, κοίτα, για το PS Plus δεν έπαιζα ποτέ multiplayer και θέλω να το δω αυτό το παιχνίδι γιατί είναι της Bungie και επειδή είναι sci-fi και είμαι άρρωστος. Το είπαμε αυτό, το ξεκαθαρίσαμε. Εγώ θα τα σκάσω μόνο και μόνο γι' αυτό και θα με ενοχλήσει που θα τα σκάσω. Μα θέλει συνδρομή PS Plus ή Xbox Live που έτσι κι αλλιώς αυτές τις έχεις, μάλλον αν δεν τις έχεις και τις κάνεις, θα παίρνεις και τα δωρεάν παιχνίδια. Τώρα εσύ μιλάς για την εξαιρετική περίπτωση ενός που θέλει να παίξει μόνο το Destiny στις κονσόλες. Λέμε ότι είναι εξαιρετικές περιπτώσεις και όλα αυτά. Δεν είναι. Εγώ ξέρω άπειρο κόσμο στις μικρές ηλικίες, οι οποίες δεν έχουν συνδεμένες στις κονσόλες. Γιατί έχω μικρό αδερφό και ανήψια και τέτοια. Και βλέπω ότι σε ηλικίες κάτω των. Όσο είσαι ακόμα στο σχολείο, πάρα πολλοί κόσμοι δεν τις συνδέει τις κονσόλες τους. Δεν το θέλουν οι γονείς, δεν ξέρουν τα παιδιά πώς να το κάνουν, δεν τους ενδιαφέρει. Το θέμα είναι με την έννοια, ναι, δεν θα παίζαν και ένα multiplayer παιχνίδι επομένως στις κονσόλες. Ναι. Παίζουν multiplayer παρέα μαζί αυτό στην ίδια την κονσόλα. Εντάξει αυτό.
Με το PS3 όμως τι γίνεται? Τι? Με το PS3 τι γίνεται? Προφανώς θα είναι ελεύθερο. PS3 θα είναι το ελεύθερο. Θα είναι ελεύθερο. Άρα πληρώνουν όλοι οι υπόλοιποι. Τώρα αυτό που λέει ο Μιχάλης είναι πολύ σημαντικό, να πω ότι δεν είπα τόση ώρα σε PS4 μου στείλαν την Α, όπως και τα περισσότερα παιδιά που νομίζω μόνο PS4 ήταν η Α, αυτή. Ναι, ναι, PS4. Ναι, ναι. Λοιπόν, για τα γραφικά δεν είπα. Τα γραφικά χωρίς να είναι τίποτα το συγκλονιστικό, εξυπηρετούν αυτό νομίζω που προσπαθούν να κάνουν. Θα έλεγα ότι είναι επίπεδου Killzone Shadowfall, έτσι. Λίγο αυθαίρετα το λέω αυτό, έτσι λίγο για να πάρουμε μια ιδέα που κυμαίνεται σαν τεχνολογία. Αλλά είδα μόνο 2-3 χάρτες, έτσι. Θέλει, να δούμε πολλά ακόμα. Εγώ κυρίως αυτό περιμένω από τον Destiny, θέλω να δω τι κόσμο θα έχει. Αυτό είναι κυρίως που με έχει κερδίσει. Η κίνηση των χαρακτήρων, λέει ο Spartan City. Εντάξει, δεν είδα κάτι τρελό. Εμένα μου φάνηκε ok απλά. Και ειδικά στις περιπτώσεις, κοίταξε, ότι χρειάζονται περισσότερα, αυτό είναι αλήθεια, ναι, το γράψατε και παραπάνω, περισσότερα frames στους αντιπάλους χρειάζονται. Γιατί πολλές φορές, ειδικά στις τούμπες, στην καλή AI που σας έλεγα προηγουμένως, που κρύβονται, που τουμπάρουν κτλ, πολλές φορές τους χάνεις. Και δεν μιλάω για το cloaking που έχουν κάποιοι elites, κάποιοι knights, knights τους λέει εδώ. Έτσι, αλλά παιδιά, είναι ξεκάθαρο ότι, και το γράφανε και παντού με μηνύματα στο in-game, ότι είναι αλφα, ότι η Bungie λέει σας ευχαριστούμε κτλ. Ξέρετε ότι εσείς είστε η Bungie και η κοινότητα είναι καταπληκτική και σας αγαπάμε και ότι δουλεύουμε και ότι δεν είναι final αυτό που θα δείτε κλπ. Ναι. Αν μου επιτρέπεις μια πρόσθεση, ναι, να πω καταρχάς γιατί δεν μπορεί να είναι αλφα. Από καταρχάς η εξήγηση το τι σημαίνει αλφα, σημαίνει αλφα είναι κάτι κλειστό το οποίο το βλέπουν άτομα μόνο της εταιρείας. Μπέτα είναι από τη στιγμή που το δίνεις σε κάποιο κοινό έξω, παίχτες για να το δούνε. Καλά, ναι. Έτσι το λένε αυτοί, εντάξει. Ναι, άσε τι το λένε, λέμε τι είναι στην πραγματικότητα. Και πλέον, με λίγους μήνες πριν από την κυκλοφορία, δεν μπορείς να αλλάξεις γραφικά. Αλφα συνήθως. Με κριτικές διορθώσεις, ναι, αλλά παραπάνω δεν γίνεται αυτό. Αλφα συνήθως ονομάζουν κάτι το οποίο είναι κάνα χρόνο, δύο ίσως, πριν την κυκλοφορία του. Ναι. Αλφα είναι για αυτό που βλέπανε τόσο καιρό μεταξύ τους. Αυτό τώρα ήταν μπέτα 100%. Και άστος αυτοί να λένε ό,τι θέλουν για να έχουν δικαιολογία. Ο Generation X λέει επίπεδο Titanfall τα γραφικά, ούτε που αγγίζει το Shadowfall. Εντάξει, okay, μπορεί να κάνω και λάθος. Εγώ σας είπα ότι το είπα λίγο αυθαίρετα αυτό. Θα το δούμε στην πράξη. Εμένα μου φάνηκε λίγο πιο όμορφο, έως αρκετά πιο όμορφο. Και κυρίως λόγω του art direction από το Titanfall. Τώρα εντάξει, okay, θα το δούμε. Ναι, η εξωτερική χώρα είναι πανέμορφη πραγματικά. Ναι. Είναι συγκλονιστικά όμορφα μέρη. Ό,τι έχουν δείξει. Ναι. Εγώ αυτό θέλω να δω, κύριο Πλάνη. Να εξυπηρετεί το σκοπό του τώρα, δεν νομίζω ότι σε τόσο μεγάλα παιχνίδια και ας το πούμε και εκτεταμένα, παικτικά εκτεταμένα, με οι public events, με seamless online και όλα αυτά, να ψάχνουμε τώρα. Εφόσον μπεις και σου αρέσει οπτικά αυτό που βλέπεις και εξυπηρετεί το όλο πράγμα, δεν νομίζω ότι υπάρχει λόγος. Δεν νομίζω ότι αυτό το παιχνίδι ούτως ή άλλως προωθείται ως eye candy. Να προσθέσω κάτι Σάββατο πέρα όμως τώρα. Εγώ δεν είχα δει ποτέ σε κανένα τρέιλερ, και θυμάστε ότι είχαμε δει κάποια τρέιλερ πριν την E3, ναι, που λέγαμε όλοι ότι είναι Borderlands, θυμάστε που το σχολιάζαμε. Ναι. Ναι. Σε κανένα τρέιλερ δεν είδα την ποιότητα των γραφικών που είδα ζωντανά. Και το έχω ξαναπεί αυτό για τη γενιά αυτή. Ακόμα και σε HD βίντεο να δείτε στο YouTube, πολλές φορές ξεγελάει αυτό που βλέπετε ζωντανά. Ω, σίγουρα, σίγουρα. Εσύ το λες ότι ήταν ομορφότερο αυτό που είδες. Ναι, εμένα μου φάνηκε πιο όμορφο. Ναι. Ακόμα καλύτερα. Μπορεί να έπεσα σε κάποιο ωραίο χάρτη, γιατί είδα ωραία ζεστά χρώματα με warm έντονο το πορτοκαλί και το. Δηλαδή, ωραία χρώματα, ωραίο art direction. Ωραίο εμένα μου άρεσε. Επίσης θεωρώ ότι αυτό το παιχνίδι είναι ιδανικό όχι για online τυπικό, είναι για φιλαράκια, για παρέα, δηλαδή να μαζευτούν 4 φίλοι όμως, έτσι, 4 φίλοι και να φτιάξουν ένα κλάν, να το πω έτσι, και να παίζουν μαζί. Δεν είναι το κλασικό μπαίνω μέσα με 5 γνωστούς ας πούμε απλά και παίζουμε, γιατί... Όπως το Borderlands με λίγα λόγια. Ακριβώς. Ναι. Όπως το Borderlands. Ακριβώς, ναι. Ναι. Και όπως μάλλον, εγώ αυτό κατάλαβα τουλάχιστον, παιδιά. Αν είμαι τελείως off, να με διορθώσετε κι εσείς που ακούτε παλικάρια, όπως μάλλον θα λειτουργεί και το The Division, έτσι.
Ναι, γιατί πολύ άκουσα, πιθανό. Άκουσα την περιγραφή σου, Γιώργο, που αυτό λένε και στις συνεντεύξεις τους. Εκεί τώρα που με είχε αρπάξει 20 λεπτά ένα παλικάρι που δεν είχε καμιά όρεξη να του κάνω συνέντευξη, αλλά τι να κάνουμε, ήταν το πρόγραμμα έτσι. Και μου έλεγε, ήταν αυτό το πράγμα, ότι το single player, δηλαδή το ότι θέλουμε να τρέχει από πίσω ιστορία και να συμμετέχεις όποτε θέλεις σε multiplayer παιχνίδι, αλλά εσύ να συνεχίζεις το quest και όλα αυτά. Λοιπόν, μάλλον και στο The Division πάει έτσι αυτό το πράγμα. Ναι, από ό,τι κατάλαβα, όλοι ξέρω προσπάθουν. Αν κατάλαβα, ναι, νομίζω ότι κάπου εκεί το πάνε κι αυτοί. Γιατί στο The Division έχει cutscenes, έχει interactive σκηνές που προωθείται μια ιστορία συνεχώς. Ξέρεις, είναι λίγο μετά από το κακό χαμό, δηλαδή δεν είναι 500 χρόνια μετά και όλοι ψάχνουν να βρουν τι έγινε και όλο αυτό, λοιπόν, στη Νέα Υόρκη. Και όταν σκάει μύτη και σκάει στήλω ότι μας την πέσανε παιδιά πυροβολάτε, εκεί μπαίνει στο multiplayer κομμάτι του τίτλου και απέναντί σου δεν είναι AI και είναι αντίπαλοι. Πραγματικοί. Αυτό κατάλαβα και στο The Division. Τώρα, αν ήμουν off τελείως, θα δείξει. Ο Σπάρταν λέει με λίγα λόγια προωθούν τα social games. Παιδιά, είπαμε από την αρχή 100% το είπαμε αυτό. Παιδιά, δεν το ξεκάθαρα πλην της Nintendo, που και η Nintendo το έκανε με το Splatoon. Όπως τα είδατε, γιατί ουσιαστικά ναι, είναι. Το Splatoon είναι τέτοιο, ναι. Τέτοια λογική από ό,τι ναι, κατάλαβα. Ναι. Ναι, το online co-op ή multiplayer. Δεν θα σε αφήνει, παιδιά, ναι, δεν θα σε αφήνει νομίζω πλέον. Πάντως, επειδή είπε προώθηση και το ανέβηκε και ο Guardian πιο πριν, δεν ξέρω Ελλάδα τι γίνεται. Εντάξει, Ελλάδα είμαστε λίγο αποκομμένοι από τον υπόλοιπο κόσμο. Στην Αγγλία, παιδιά, η προώθηση που γίνεται αυτή τη στιγμή στο Destiny είναι παρόμοιο επίπεδο με την προώθηση που έφαγε το Titanfall από τη Microsoft και τα τρώνε τα Call of Duty σε καθημερινή βάση. Ναι, αυτό. Έχει banner παντού, σε όλα τα καταστήματα τεχνολογίας. Destiny παντού, έχει ράφια ολόκληρα με άδεια κουτιά που το διαφημίζουν και προσφορές, αν δεν είχε ανακοινωθεί το bundle με το λευκό το PlayStation και υπήρχαν ήδη bundle για το Destiny να τα κάνεις pre-order και γενικότερα τρώει τρομερό σμπρόξιμο όλο για το PlayStation 4. Ναι, ναι, όλο. Ναι, δηλαδή, είναι, δηλαδή ήταν, ας πούμε τώρα στο game που έχω εδώ πέρα σε μια πόλη 100.000 κατοίκων, παιδιά, ένα χωριό. Έχει γύρω στα 15 ράφια PlayStation 4 και μετά έχει από δίπλα 3 γραφάκια με λίγα για τα Xbox One, 360 και PlayStation 3. Είναι ξεκάθαρο, μα αυτό δεν είναι μυστικό, είναι δηλωμένο από την Activision ότι είναι affiliated, να το πω έτσι όπως το λένε οι ίδιοι, με τη Microsoft για το Call of Duty και με τη Sony για το Destiny. Ναι, ναι, όχι. Πέρα από αυτό, είναι και ότι και στα καταστήματα που τους ρώτησα τι παίζει με αυτό το πράγμα, μου λένε ότι είναι το παιχνίδι με το οποίο θα σμπρώχνουμε την κονσόλα. Ναι. Το Order δεν έχει δείξει πολλά πράγματα και δεν θα βγει και φέτος και είναι το παιχνίδι του 2014 για τη Sony. Ναι, είναι το, νομίζω, το πρώτο μεγάλο launch της χρονιάς αυτό, της νέας σεζόν μάλλον. Αυτό, ναι, αυτό. Είναι αυαρχίδα σωστικά αυτή τη στιγμή, ναι. Εντάξει, έχει το Project Quartz, Beware of, αλλά εντάξει, αντικειμενικά μιλώντας, τα ραλάκια πολύ λίγα πιάνουν τον κόσμο και ειδικά καινούριο ράλι. Να ήταν Grand Turismo να πω εντάξει, αυτό είναι καινούριο, δεν. Μιλάμε για έναν τίτλο ο οποίος γράφει Bungie από πίσω, που οποιοδήποτε παίζει παιχνίδια στην Αγγλία έχει παίξει Halo. Ακριβώς. Και γίνεται της μουρλής. Θα σας πω μια φορά στην E3 το. Δεν ξέρω αν έχει να κάνει με το ότι πρόκειται για Αμερική. Guardian, Γλασκόβη είσαι. Μας ακούς από Γλασκόβη, ρε Guardian. Δεν το λες τόση ώρα. Έχουμε. Εδώ ο Γλάσκο γίνεται. Είσαι γείτονας, ας πούμε, με τον Αλέξανδρο. Είναι λίγο πιο νότια, βέβαια, από σένα. Ναι, γείτονας. Όπω 14 ώρες πιο. Όπω λέει και ο Μπίλε 127, εδώ στη Θήβα δεν έχω ακούσει κάτι. Δεν είσαι από την Glasgow. Λοιπόν, μια φορά, εντάξει, στην Activision το μεγαλύτερο χώρο γενικά εκεί στο περίπτερο και τριγύρω και τρέιλερ και τέτοιο το κοπανούσαν στο Call of Duty και κατά δεύτερο λόγο στο Skylanders. Το πολλά οποίο λεφτά. Μάλλον είναι το πουλέν, μάλλον. Πολλά λεφτά. Πολλά λεφτά, το που λένε, ναι, γι' αυτό και η Nintendo κάνει το ίδιο πράγμα. Και ο XM1976 και εγώ από Σόφια. Α, εδώ, από Ελλάδα είναι λιγότεροι που μας ακούνε. Λοιπόν,
Αλλά ναι, το Skylanders, παιδιά, που λένε τελείως. Παιδιά, το ότι η Nintendo, η Nintendo αποφάσισε να βγάλει φιγουρίτσες τα Amiibo τύπου Skylanders δεν είναι καθόλου μα καθόλου τυχαίο. Καθόλου. Infinity, το Disney, έτσι δεν είναι το Disney, ναι, το Infinity. Ναι, Infinity. Με φιγουρίτσες, δεν είναι και αυτό. Ναι, ναι, ναι. Βεβαίως, το Disney, βεβαίως. Επίσης και αυτό πολύ προχώ, πολύ μπροστά προωθημένο. Μάλλον κάνει και αυτό πολύ ψηλά νούμερα, από ό,τι έχω καταλάβει. Και το πάνε και πολύ σπρώξιμο. Όλα πουλάνε, πάνε... όλα αυτά πουλάνε. Ναι. Πουλάνε ρε φίλε, γιατί απευθύνονται στα... Πώς μαζεύαμε εμείς κάποτε χαρτάκια να πούμε... Τη Σπανίνη εκεί πέρα και γεμίζαμε άλμπουμ, τώρα τα πιστεύουν ναι, ναι, ναι. Μαζεύουν στρατιωτικά. Εγώ έχω ξαναπεί, Σάβα, ότι τα λεφτά που έχω δώσει... καλημέρα από το Τόκιο, λέει ο... Κονίτσιουα! Λοιπόν, τις φιγούρες που έχω αγοράσει στην κόρη μου για το Skylanders, ναι. Τα χρήματα, εντάξει, οκ, okay, τα λυπάμαι γιατί είναι πολλά, για το παιδί δεν πειράζει, λες χαλάλι, αλλά ναι. σαν αξία είναι ωραία γιατί γεμίζουν και σαν φιγούρες το χώρο, είναι όμορφες και φιγούρες. Και το ίδιο ναι, ισχύει ωραία, νομίζω, ναι. Το ίδιο θα ισχύει και για τις Nintendo, δηλαδή θα είναι πολύ ωραίο να έχεις στη βιτρινούλα σου τις φιγούρες του Μάριο, ξέρω εγώ, του Link ή οποιοδήποτε άλλο ας πούμε. Να σου πω, με φιγούρες ήταν και κάποιο από, από τη Sony, το Invisible. Ήταν τέτοιο concept. Όχι, όχι, όχι. Αυτό είναι και καλά VR, ψάχνεις στο χώρο. Α, VR. Να, ναι, ψάχνεις στο χώρο να βρεις τερατάκια. Okay, ναι. Γιατί έλεγα μην κάψω τώρα το σαραγά και πω ότι κυνηγάει για τα παιδιά το τέτοιο το Skylanders και όχι το αντίστοιχο της Sony, κατάλαβες. Αλλά λέει κόλλημα τεράστιο με Skylanders, τεράστιο. Ναι, με είχε πάρει και τηλέφωνο για να με ρωτήσει για κάτι φιγούρες που του είχαν μπλοκάρει, πώς τις κάνει reset. Λοιπόν παιδιά, θα πρέπει να κλείσουμε γιατί κλείσαμε 3 ώρες. Εντάξει. Ναι, ναι, ναι. Πάρα πολύ. Ήταν τεράστιο το σημερινό και ακόμα δεν έχουμε πει τι να σας πω. Έχουμε αφήσει. Ούτε τα βασικά δεν είναι. Ούτε καν Shadows of Mordor, δηλαδή. Ναι. Ούτε. Ναι, Shadows of Mordor. Αφήσαμε έξω. Να σου πω, Shadows of Mordor. Όχι, όχι, μην τα κάψεις. Να πούμε και Τετάρτη τίποτα, ρε φιλαράκι. Όχι, να σας πω, λέω τι περιμένουμε. Κάτσε, περίμενε. Τι να κάψω. Evasion, έπαιξα. Evasion, τι είπα. Evolve, καλά, γεια σας παιδιά, έχει μπλέξει το κεφάλι μου. Evil Within, έπαιξα, κανονικότατα. Alien Isolation, καλά, είπαμε, το μωρό από εκείνα, από το Evil Within είναι. Λοιπόν, Alien Isolation, έπαιξα. The Division, είδα. Unity, τρομερά εντυπωσιακό, παιδιά. Σοβαρά. Και ήθελα να σας ρωτήσω, έπαθα κοκομπλοκ. Και είναι η ομάδα των Assassin's Creed. Είδαμε πολύ ξενερωμένοι. Είναι το Assassin's Creed, παιδιά. Το 3. Αυτή είναι η ομάδα. Δηλαδή, με λίγα λόγια, ανανεώνεται το franchise. Αυτός είναι ο παραγωγός του 1 και 2. Αυτή είναι η ομάδα. Δούλεψαν μέχρι το Brotherhood. Και μετά το Brotherhood τα άφησαν όλα. Άφησαν τις υπόλοιπες ομάδες να βγάζουν τα σπινόφια. Και ξεκίνησαν να δουλεύουν στο Unity. Από το Brotherhood δουλεύουμε, λέει. Βασικά για το Unity είχα να δει ένα βίντεο σήμερα, χτες πότε ήταν, που πάνε ότι είναι το ιδανικό σημείο να ξεκινήσει κάποιος τη σειρά, ας πούμε, που δεν έχει επαφή με την τώρα. Ίσως. Το Paris είναι τεράστιο, η λεπτομέρεια είναι τρελή, θα τα πούμε αυτά, και το Coop, παιδιά, αυτό το τετραπλό που λέει, που όποτε θέλεις το καλείς, εννοείται, έτσι όπως θέλω να δουλεύει, δουλεύει άψογα. Άψογα όμως. Δηλαδή του στείλω ότι Σάβα, μπήκα στο παιχνίδι μου, αλλά να κάνουμε καμία αποστολή. Μπες. Τέτοιο και γίνεται δεύτερος assassin σε μία αποστολή, βοηθάει, κάνει το ένα το άλλο. Το μιλάμε, δοκιμάσαι παιδιά, στο κόμμα, Σάβα. Δεν ήταν χαντζόν τίποτα. Χαντζόν τίποτα. Σαραντάρι preview είπαμε Metal Gear Solid, έτσι. Oh. Με πολύ, πολύ εντυπωσιακά στοιχεία, πολύ εντυπωσιακά στοιχεία. Gameplay βασικά εντυπωσιακά στοιχεία και... Και δεν ξέρω, ας πούμε, αυτό βγήκε σαν είδηση σχετικά με το Mother Base, που θα είναι το στρατηγικό του κομμάτι. Μπορεί να το χάσαμε. Βγήκε, νομίζω το χάσαμε αυτό. Ότι μπορεί, έχει για ότι το online τάτι. Λες, Σάβα, Όχι, όχι, όχι. Το Mother Base, μέσα στο single player που μαζεύει σπόρους και έχει κεντρική πλατφόρμα μέσα στη θάλασσα που είναι η βάση του. Εγώ, Mother Base, είδα είδηση για online, ότι φτιάχνεις τη δική σου βάση και την καλύπτεις, ας πούμε. Όχι, αυτή η δική βάση όμως δουλεύει και στο single player, κανονικά. Ναι. Και την επεκτείνεις και την εξελίσσεις και εκεί κάνεις και τέτοια, πες το, Monolith, ποιο λες?
X, το X της Monolith, το... Παιδιά δεν ήταν πλέον, όχι δεν ήταν πλέον, δεν υπήρχε πουθενά. Το έδειξαν ό,τι έδειξαν, αλλά το Last Guardian το τελείωσε. Το Last Guardian το τελείωσε, παιδιά. Λοιπόν, α, από το Peace Walker υπήρχε, υπάρχει αυτή η βάση. Τώρα εδώ πελτέ λέμε για απόλυτο interaction, έτσι, μέσα σε αυτή τη βάση. Δηλαδή όταν σου λέω απόλυτο interaction, το σπίτι σου. RPG κανονικά δηλαδή, πώς να σου πω, Sim, όχι RPG, Sim City κανονικά. Σε τέτοιο επίπεδο μιλάμε πλέον, έτσι. Λοιπόν, τι άλλο είδαμε, έκανα να τα βάλω πάλι σε... Lords of the Fallen, σου έχουν γράψει πάρα πολύ. Lords of the Fallen, παιδιά, μόνο βίντεο είδα. Δεν έπιασα στα χέρια μου. Και μου άρεσε αυτό που είδα, μπορώ να σας πω. Αλλά πολύ λίγο, ρε γάμο το. Παιδιά, ένας ήμουνα, μιλάμε, δεν προλαβαίνετε αυτό το πράγμα. Από παντού χαστούκια τρως. Σάβα, Xenoblade. Ναι, αυτό σου είπα, το χρόνο. Xenoblade, όχι, δεν υπάρχει playable, δεν υπήρχε τίποτα. Ό,τι έδειξαν... Σοβαρά μιλάς, γιατί δείξανε όχι. Τέτοιο, δείξανε μετά να παίζουν μισή ώρα τουλάχιστον. Ναι, δεν υπήρχε όμως κανένα... στο floor και ήμουν και behind closed doors, δηλαδή, Far Cry 4, είπαμε, ναι. Ήμουν και, όχι, δεν υπήρχε τίποτα playable, τίποτα. Εντάξει παιδιά, φάγαμε σήμερα πολύ χρόνο από την εκπομπή, γιατί μιλούσαμε για τις συνεντεύξεις τύπου, την Τετάρτη θα πάμε κατευθείαν για τα παιχνίδια να μιλήσουμε. Έλα, Μιχαλή. Άμα μου δώσεις 30 δευτερόλεπτα, λέω και για το Zelda. Πες για το Zelda, ναι, βέβαια. 30... Άμα θέλετε, παίρνετε και χρόνο, δεν θέλω παραπάνω. Και ένα λεπτό, άμα θέλεις και δύο. Λοιπόν, λέγαμε την περασμένη εβδομάδα ότι έπρεπε να ανακοινώσουν Zelda. Το κάνανε όπως τέλος πάντων με μισό λεπτό. Να περιμένουν όσοι έχουν επαφή με τη σειρά ανανεωμένο παιχνίδι αυτή τη φορά. Θα αλλάξουν τα puzzles. Θα είναι τεράστιο το παιχνίδι από ό,τι είπε ο Αονούμα στο βίντεο που έδειξε ότι θα φτάνουν τα όρια που είχε δείξει στα βουνά και βασικά δεν θα έχει μονοπάτι όπως τα προηγούμενα Zelda που προχωρούσες σε κάθε μπουντρούμι με σειρά. Εσύ αυτό. Μιχάλη, να σε ρωτήσω κάτι. Εσύ Μιχάλη, τα Zelda, καλά ξέρω ότι παρακολουθείς την Nintendo. Παρακολουθείς και τα Zelda, δηλαδή τα παίξεις, ας πούμε. Έχω τελειώσει τα δύο τελευταία μόνο. Α, οκ. Δεν έχεις τελειώσει το Ocarina of Time. Δεν είχα ποτέ 64, αντίθετα, οπότε... Πάνε, επιτόπου, τον κρατάμε, γράφει κιόλας εδώ. Θα του δώσουμε ένα 3DS με το HD Remake. Κομπλέ. Είχε μια χαρά. Μπορείς να το παίξεις στο Wii, εφόσον έπαιξες τα άλλα δύο, μπορείς να το παίξεις και στο Wii το Ocarina of Time. Υπάρχει και εκεί η δυνατότητα. Το Wii είναι εκτός online, οπότε δεν παίζει. Λοιπόν, για να κλείσουμε για το Zelda, θα το περιμένετε Νοέμβριο, μάλλον το 15. Α, τώρα μεθαύριο. Ναι. Α, κοντά, γι' αυτό. Είπανε 15, αλλά εντάξει, κλασικά θα πάει holiday season. Half-Life 3, old fashion, είναι ανακοινώθηκε. Χριστούγεννα, ναι, ναι. Ρε, παιδιά, Χριστούγεννα και του 2037. Και στις 3 είναι, press conference. Είναι, πώς το λένε, βγαίνει σε bundle, θα είναι exclusive για το PlayStation 25 μαζί με το, πώς το λένε, Last Remnant, πώς λέγεται. Last Guardian. Το Last Remnant κυκλοφόρησε, εντάξει. Κυκλοφόρησε. Ναι. Δεν παίζεται, αλλά κυκλοφόρησε. Δεν παίζεται, λιγότερο. Λοιπόν, παιδιά, 3 γεμάτες ώρες κλείσαμε, να ξεκουραστούμε λιγάκι. Τετάρτη, 10 η ώρα το βραδάκι. Θα είναι άλλα παιδιά από την ομάδα του Game Over. Τετάρτη μόνο για Aisha Tyler, τίποτα άλλο. Για μόνο για Aisha Tyler, θα πούμε την Τετάρτη. Ποια είναι αυτή, παιδιά. Πες το πόλι του site και θα δει. Μα δεν πήγε στην καλύτερη, ρε, παιδιά. Πήγε στο Los Angeles και δεν είδες την Aisha Tyler από κοντά. Πήγε σε όλα εκτός από την Aisha. Πες το μου, ρε παιδιά, ποια είναι. Η ηθοποιός που παρουσίαζε της Ubisoft, τη συνέντευξη τύπου. Α. Το okay, άλογο, το άλογο. Είδες, δεν πήγα ρε. Που χλιμιντράει, που χλιμιντράει. Στείλτε με ένα link τώρα γιατί δεν έχω πληκτρολογία. Πήγες στα ντόνατς εσένα μας. πήγες να φας ντόνατς και τη γαζέλα δεν την είδες. Παιδιά, το άλογο. Την ώρα έπρεπε να πάμε στα ντόνατς, δεν γινόταν. Λοιπόν, στείλτε με κάποιος το link στο τέτοιο. Άμα δεις στο Google τι έχει από την Αΐσα, θα πάρεις πλάκα. Θα θες να ξαναγυρίσεις πίσω. Δικά, δεν μπορεί. Λοιπόν, παιδιά. Χριστό, στείλτε μου ρε. Στείλε ρε Χριστό. Ναι. Λοιπόν. Το όνομά της στείλε για να μπορέσω να το κάνω paste. Λοιπόν. Αυτή είναι για υπόδρομο, λέει, όχι για εχθρή.
Εν τω μεταξύ βγήκανε καμιά δεκαπενταριά άντρες στη σκηνή, τους παρουσίαζε, κάνουν παρουσίαση, φεύγανε κτλ. Ήταν όλοι μέχρι το στήθος της φτάνανε. Καλά, φορούσε και τα. Τσολιάς. Ναι, εντάξει, φορούσε και τα κούνια βέβαια, αλλά εντάξει και πάλι. Τα πίδι. Γιατί τόσο συγκινητική, πού παίζει αυτή. Αυτή φιλαράκια έπαιζε. Είχε κάνει ένα πέρασμα από τα φιλαράκια στο τελευταίο κύκλο. Στο CSI. Ναι, έριχνε σε όλους ένα κεφάλι, αλήθεια. Ναι, ναι, στο CSI είχε περάσει. Ε, έτσι δεν είναι, έχει περάσει από CSI. CSI Las Vegas έχει περάσει, νομίζω. Ναι, δεν τη θυμάμαι εκεί. Νομίζω είχε περάσει από το Las Vegas. Θυμάμαι, εντάξει, στο Modern Family σε κανένα επεισόδιο, στη σειρά το Πράκτορας 13 έπαιζε. Η οποία δεν έγινε ποτέ πολύ γνωστή. Το παιχνίδι δεν ξέρω να θυμάσαι, το X13. Το 13 μάλλον, που ήταν comic FPS. Πάντως γενικά έχει πολύ ωραία παρουσία, πολύ άνετη, πολύ, δηλαδή ήταν, τα πάει πολύ καλά στις παρουσιάσεις, ενώ στην press conference, έτσι. Στο... Πού ήταν, μωρέ, αυτή, είχε παίξει κάπου γνωστά, στο 24 είχες παίξει. Και παίζει εδώ και χρόνια στο Archer πρωταγωνιστικό ρόλο. Από κάτι κοστομάτους τυπάδες τουλάχιστον μια χαρά στέκεται καλύτερα. Ναι, όντως, Γιάννη, έχεις δίκιο. Πολύ πιο άνετη, πολύ πιο ανθρώπινη ήταν. Έκανε και το χιουμοράκι της, πεθάναμε και στο γέλιο εμείς, είμαστε στο Skype, παιδιά. Και είναι 44. 42 λέει τα παιδιά εδώ πέρα ότι είναι. Πλάκα κάνεις. Το 70 γράφει ρε παιδιά, γεννηθήσα. 44. Δεν τη φαίνεται με τίποτα, αλλά μου πείσαμε έπαιζε στα φιλαράκια και έπαιζε και μεγάλο ρόλο τότε. Μπράβο, ναι. Εντάξει, είναι λίγο, τέλος πάντων. Σάβα, τι εντάξει είναι λίγο. Οκ, γούστα είναι αυτά. Θα μπόθηκε από την Ξανθιά γι' αυτό. Τώρα μετά από αυτά που είδες στην E3. Κοίτα, για καμιά εβδομάδα τώρα θα είμαι της Αρίας, φίλες. Λοιπόν, μετά θα γίνουμε multicultural πάλι. Λοιπόν, κλείνουμε, ωραία, παιδιά. Ωραία, πολύ ωραία. Ναι. Καλό βράδυ σε όλα τα παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέα και ευχαριστούμε με την ευκαιρία να πω και ζωντανά. Το έγραψα την Παρασκευή στο tutorial, αλλά με την ευκαιρία να κλείσουμε και να το πω ότι όλα τα παιδιά που είναι εδώ αυτή τη στιγμή και τα υπόλοιπα που θα είναι την Τετάρτη σας ευχαριστούν, θέλω να πιστεύω, δεν μιλάω ανταυτόν, αλλά εντάξει, για την εμπιστοσύνη που δείξατε και την αγάπη στο site. Σπάσαμε κάθε ρεκόρ επισκεψιμότητας, παιδιά, την προηγούμενη Δευτέρα και την Τρίτη. Δεν τα έπεσε αυτά. Όχι, δεν τα πάνε. Τα γράψαμε. Στο πρόλογο, γι' αυτό σου έλεγα. Για να μην. Δεν έβγαλε μπροστά στο. Ναι, για να. Καρουσέλ. Εντάξει, γιατί το είπα μια φορά, να μην τα παραλέμε, αλλά εντάξει, επειδή η κοινότητα είναι το Game Over και στα παιδιά αυτά που μας ακούνε τώρα αξίζουν όλα αυτά. Πραγματικά παραλίγο να πέσει το site, παιδιά. Ο Old Fashioned λέει γι' αυτό είχε πέσει. Πότε έπεσε? Δεν έπεσε, παιδιά. Το βράδυ της Δευτέρας προς Τρίτη που έγινε ο κακός χαμός, δεν πέσαμε. Δεν έπεσε καθόλου το site μες στην E3. Οριακά, έτσι. Οριακά. Ήταν μια ομάδα, ας πούμε, και είχε το σκουλουδάκι από δίπλα του προπονητή να φωνάζει. Κάτσε γερά κάτω, τι πάρα, ρε! Να κρατάει το site, ας πούμε, είχε και με δόντια, μην καταρρεύσει. Ο Old Fashioned λέει, εγώ θυμάμαι ότι μια μέρα δεν μπορούσε με τίποτα. Ήταν το βράδυ, ναι, ότι αργούσε να φορτώσει πάρα πολύ, παιδιά. Είχε τέτοια requests εκείνη την ώρα. Τέλος πάντων, είδατε και το γράφημα που έβγαλε από το Analytics. Λοιπόν, να είστε καλά. Και τα παιδιά, να ξέρετε, που κάθισαν και ξενύχτησαν τρεις μέρες, ξενυχτούσαμε εδώ πέρα, παρέα. Αυτά θέλανε να δουν. Ότι αναγνωρίστηκε η προσπάθειά τους. Αυτό. Τζον Σνόου, έτσι ρε. Λοιπόν, Σάββας Καζατζίδης, όπως βλέπω εδώ στο Skype, τους λέω έτσι, με τυχαία σειρά. Γιάννης Αφεντουλίδης, τον οποίο ευχαριστούμε πάρα πολύ που μόλις μπήκε στην ομάδα και βοήθησε πολύ στα social media αυτές τις μέρες. Εγώ ευχαριστώ. Καλώς ήρθες στην οικογένεια, φιλαράκι. Καλώς σας ήρθα. Πάρε εδώ, ήταν και δεν το ήξερες. Μάλλον το ήξερες. Αλλά πάντα εδώ ήταν, δεν νομίζω να καλώς ήρθα τώρα. Χρήστος Λιάπης, Μιχάλης Περικλέους και ο Αλέξανδρος, ο αγαπημένος από τον Bath. Που έχει κάθε μέρα στέλνει κι άλλο review. Έχει δηλαδή να γράφει. Παιδιά, είναι απίθανος. Κάθε βράδυ βλέπω στο inbox μου ακόμα ένα. Δεν είχα τι να κάνω και έγραψα. Το τελείωσα και έγραψα. Απίθανος είναι. Λοιπόν. Στο είπα εσένα, αλλά δεν το έχω πει στα παιδιά. Μετά από μια φρίκη δύο μήνες με την εξεταστική, βρήκα επιτέλους λίγο χρόνο να ξαναδώ κάποια παιχνίδια. Ή να δω επιτέλους κάποια παιχνίδια. Οπότε έχω βγάλει το άχτι μου τώρα δύο εβδομάδες. Οπότε παίζω ένα παιχνίδι, το ξεσκίζω και γράφω και review μετά. Γράφω και review με την ευκαιρία. Λοιπόν, και ο Σάββας φυσικά, ο οποίος χρειάζεται ξεκούραση βέβαια ακόμα. Δεν χρειάζομαι, επανήλθα, εντάξει. Επανήλθες.
επανήλθα πλήρως. Και σιγά σιγά θα αρχίσει να μας δίνει και τα κειμενάκια του και, τα... έτσι, έτσι. Και το υλικό του. Έτσι να είναι και πιο αναλυτικά και επίσημα και ωραία και να μείνουν κιόλας. Γιατί σκρίτα μόνο, γιατί Jimmy's, τα υπόλοιπα δεν μένουν. Jimmy's F1, δυστυχώς φίλε, η Gamescom είναι 13 με 17 Αυγούστου. Φέτος εγώ θα αφήσω την οικογένειά μου για πολλωστή φορά να κάνει διακοπές μόνη της και θα γυρίσω 12 του μήνα για την Gamescom. Δυστυχώς, παιδιά, οι Γερμανοί δεν παίζονται, δεν την παλεύουν. Είναι 13... Ναι, γι' αυτό είναι όμως και τόσο τεράστια, ρε Γιώργο. Ναι, εντάξει. Ας την κάνουν μια εβδομάδα μετά, ρε Σάβα. Δεν λέω τον Οκτώβριο, το Σεπτέμβριο. Δεν ξέρω, τα προγράμματά τους τους βγαίνει. Θα πάμε, Τζίμι, θα πάμε. Θα είμαστε, βεβαίως θα είμαστε. Εγώ θα είμαι πίσω. Βγαίνει το πρόγραμμα. Ε? Η TGS πότε είναι? Σεπτέμβριο. Σεπτέμβριο. Α, Σεπτέμβριο. Μαζί με τη Eurogamer Expo, ίδια περίοδο, ναι, είναι αυτές. Ναι, αλλά δεν μας ενδιαφέρει καθόλου γιατί το TGS έχει γίνει πλέον εντελώς ιαπωνοστροφές. Ιαπωνικό, παιδιά, ναι. Κοιτούσα λίγο το περιεχόμενο της προηγούμενης. Όχι, δεν παλεύεται. Σαφώς έχει ενδιαφέρον, αλλά είναι κάτι τελείως διαφορετικό πλέον, έτσι. Ναι. Πάντως, ρε παιδιά, να σας πω τώρα το τέτοιο, να σας πω εγώ με την πτωχή μου εμπειρία. Προτιμώ αυτό που είδα στην Gamescom παρά αυτό που είδα στην E3. Η 3 είναι εντάξει, κόλαση. Έτσι. Λοιπόν, γιατί η Gamescom έχει με και το πανηγύρι της. Αν δεν έχεις πλοκάρια, θα γίνει η κόλαση. Λοιπόν, θα γίνει η κόλαση βέβαια και στην Gamescom. Αλλά υπάρχει και ο χώρος, ρε παιδί μου, να κάνεις τη δουλειά σου. Υπάρχει το business area, ας πούμε, που μπαίνουν μόνο οι αυτοί με πάσο και μπορείς όμορφα και ήσυχα να κάνεις αυτό το πράγμα. Τώρα, παιδιά, να προσπαθείς να κάνεις συνέντευξη με έναν άνθρωπο που είναι ο παραγωγός Assassin's Creed, να πεις δύο κουβέντες και να βαράει από πίσω η σκηνή του Just Dance στα 140 decibel. Ναι, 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 έτσι ήταν και πέρσι. Οι άλλες 4 γιγαντοοθόνες της Ubisoft επίσης να παίζουν τα δικά τους. Σαβά, να σου πω κάτι. Πώς ρε φίλε εδώ θα το κάνουν. Θα ξαναπάς του χρόνου εσύ ή οποιοδήποτε άλλο παιδί, αν δεν μπορέσεις εσύ ή όποιος θέλει. Όποιος πάει, όποιος πάει. Γιατί του παραχρόνου θα πάω εγώ. Τι έχει του παραχρόνου? Τι έχει του παραχρόνου. Α, έκανες και πρόγραμμα, για πες. Εγώ ξέρω πολύ καλά. Του χρόνου είναι η τελευταία χρονιά που θα γίνει στο Λος Άντζελες. Του παραχρόνου. Εσύ, γιατί λες για Vegas. Θα γίνει στο Vegas. Δεν το έχουν σιγουρέψει αυτό. Το λέω εγώ, στάνταρ. Δεν έχουν βρει ακόμα μέρος, σου λέω. Το 16 η E3 θα γίνει στο Vegas. Αλλά εμένα που δεν με καίει το Vegas να πάω, το 15. Πήγε το 15, Αλέξανδρε. Ελεύθερα. Ελεύθερα. Λοιπόν, καλό βράδυ σε όλα τα παιδιά. Έχει κλείσει ο Γιώργος για το 15. Έχει κλείσει, Αλέξανδρε. Καλά να είμαστε, υγεία καλά να είμαστε. Ακριβώς. Και μακάρι, και μακάρι, και μακάρι, το πιο σημαντικό απ' όλα, μακάρι να η βιομηχανία αυτή και η αγορά στην Ελλάδα και το Game Over ειδικότερα μετά να ανθεί. Και να πάμε δύο άνθρωποι. Να αντέξει τουλάχιστον. Ναι. Να αντέξει σε πρώτη φάση. Ναι, να αντέξει πρώτη φάση. Και σε κάποια φάση να βρισκόμασταν δύο, να τα σπάσουμε τελείως. Και να πάμε δύο από τον Game Over, ναι. Γιατί παιδιά, εντάξει, πιστεύω ότι με δύο νομίζω ότι εκτοξεύονται και οι δύο παράγοντες. Και η διασκέδαση αυτών που πηγαίνουν και η δουλειά όμως. Πώς να το πω. Ιδίως η διασκέδαση βέβαια, αλλά και η δουλειά νομίζω ότι θα εκτοξευόταν σε ποιότητα. Ναι, ναι, ναι. Άμα είναι δύο άνθρωποι, δουλεύουν καλύτερα. Σας διαβεβαιώ ότι γίνεται το καλύτερο. Δεν πήρα ανάσα, δεν κάθισα ούτε δευτερόλεπτο. Αλλά ρε παιδιά, είναι τόσο μεγάλο ο όγκος που και να θες, δεν το προλαβαίνεις αυτό το πράγμα. Και υπάρχουν βέβαια και στιγμές που εξαντλήσει, που λες, όχι άλλο τρέξιμο, θα το χάσω αυτό το μισάωρο. Θα κάτσω να πάρω μια ανάσα. Να γράψω κάτι, να πιω κάτι, ένα νερό. Είχα ξεχάσει να πιω νερό τη δεύτερη μέρα. Είχε πάει 5 το απόγευμα και βρέθηκα στις Activision και είχαν φέρει πίτσες. Κάθε απόγευμα έφερναν πίτσες στις Activision και στην Εκαρτέρη εγώ. Λοιπόν. Ναι, ρε φίλε, εννοείται. Και πάω πριν φάω, λέω να πάρω ένα μπουκαλάκι νερό να πιω. Και θυμάμαι ότι το τελευταίο νερό που ήπια ήταν στις 9 που μπήκα στην έκθεση. Απάθανα και. Δηλαδή, okay, είναι τέτοιος ο ρυθμός εντωμεταξύ. Δηλαδή, ρε παιδί μου, τελειώνει τον ραντεβού, λες, επόμενο εκεί. Αν είναι και στο άλλο χώρο. Το κακό, ρε Γιώργο, ήταν ότι μία ήμουνα στο South, μία στο West, έτσι. Ναι, ναι, ναι. Τρέλα μου, δηλαδή. Εντάξει, δεν είναι και πολύ μακριά. Και... ρε φίλε, δεν είναι, αλλά όταν το κάνεις ανά δύο ώρες αυτό το πράγμα, επιπλέον, πέρα από το εντός περπάτημα, λίγο... Ναι. Ναι. Για πες μου, το πιο σημαντικό. Αυτός που είχα πετύχει πέρσι με την καντίνα, Τζόρτζι Σουβλάκι, ήταν φέτος. Απ' έξω εννοείς αν ήταν. Στο διάδρομο μεταξύ South και West Hall. Δεν έπαιζαν τέτοια πράγματα, Γιώργο. Α, χλώμιασε η ιδέα. Είχανε τρεις μεγάλους. Τσάμπα μπέργκερς δίνανε. Τσάμπα μπέργκερς.
Όχι, ρε, δεν είχε τέτοια πράγματα. Τι λες τώρα. Η χρυσή εποχή πήγαινε ο Καλύφας. Πάει. Καλά έκανε και δεν πήγα. Δεν είχε τέτοια πράγματα. Φαλάφελ. Φαλάφελ τώρα. Κόσμο με λένε ότι αριθμητικά μπορεί να ήταν μεγαλύτερη, αλλά όσον αφορά την ένταση. Και αυτό που μου έκανε φοβερή εντύπωση, ρε Γιώργο. Ψόφια η ήθρη. Αντώνης, δεν είχαμε πάει με τον Μιχάλη μαζί ως δύο άτομα του Game Over. Είχαμε πάει, ο Μιχάλης ήταν τότε από το official, για το official PlayStation Magazine. Ναι, δε, δυστυχώς δεν ήταν και το Game Over. Πού τέτοιες εποχές, πού, μάλλον τέτοιες χλίδες, πού, μέσα σε κρίση. Τέλος πάντων, λοιπόν, παιδιά, καλό βράδυ σε όλους. Καλή ξεκούραση στα παιδιά που δώσαν τα πάντα στην ομάδα, εννοώ. Αυτές τις μέρες. Πάει να δω εγώ το The Return τώρα. Το λοιπόν, πέμπτο επεισόδιο. Δες το τελευταίο επεισόδιο του Game Παιδιά, δέστε το, δώστε του μια ευκαιρία. Για πολλά λέω δώστε του μια ευκαιρία. Εγώ με τα τέσσερα πρώτα επεισόδια πάω για πέμπτο τώρα, έπαθα πλάκα. Έπαθα με πλάκα. Ποιο που... Σάββα? The Returned. Α, το γαλλικό που επέστρεψαν. Το γαλλικό, ναι, που σας έλεγα. Και ρε Μιχάλη, τώρα που είμαστε στον αέρα, γιατί αλλιώς μας κάνουν, δεν μας αφήνουν. Λίγο χλιαρή, ρε φίλε, η καινούργια η περίοδος του Mad Men. Η τελευταία, έτσι δεν είναι? Το δες. Εγώ νομίζω η επόμενη θα είναι η καλή. Η επόμενη θα είναι brutal, αλλά λίγο χλιαρή ήταν αυτή, ρε φίλε, γενικώς. Εντάξει, βασικά στα πρώτα επεισόδια δεν δείξανε πολύ τον τόν. Μετά που πήρε λίγο φόρα, βελτιώθηκε. Ναι, και πολύ γενικά και αριστερά πλατσουρίσματα, έτσι, σε όλα διάφορα πράγματα. Ναι. Ετοιμάζεται το θηρίο για τον χρόνο. Ετοιμάζεται, ή θα πέσει ή θα κυριεύσει, έτσι δεν είναι? Ή θα τους πάρει όλους μαζί. Ή θα τους πάρει, ναι, ή θα τους πάρει στο λαιμό του. Ναι, Game of Thrones. Έλα Γιάννη, συγγνώμη, πες. Ναι. Άκουσα καλά λόγια για το Orphan Black, δεν ξέρω αν το έχει δει ο Σάββας. Όχι. Όχι. Άκουσα πολύ καλά λόγια. Για το Orphan είπες. Ναι, Orphan Black. Θα το βάλουμε, γι' αυτό στο κρατήστε, γουλί. Κρατήστε, θα κάνουμε εκπομπή μόλις τελειώσουμε με την E3. Είναι μεγάλη κουβέντα. Έλεγα εγώ ότι δεν με καλύπτει καμία σειρά μετά το Breaking Bad, ας πούμε, από τέτοιου είδους σειρές. Όχι, ρε φίλε, υπάρχουν σειρές. Εντάξει, οκ, και μου είπαν Orphan Black αυτό. Γιάννη, θα σε χρειαστούμε στην εκπομπή για τις τηλεοπτικές σειρές, εννοείται. Ναι. Για το Game of Thrones ξεκινάει το κλάμα από σήμερα μέχρι την επόμενη άνοιξη. Πότε ξεκινάει πάλι? Μάλλον Απρίλιο. Ω, καλά. Εντάξει, εγώ σας είπα, μη συνδέεστε συναισθηματικά με μία σειρά. Εγώ σας το είπα αυτό. Εσείς πάτε και μου κολλάτε τώρα με το πώς λέτε. Πάω να το βάλω από την αρχή πάλι το πρώτο επεισόδιο. Θα έχει βγει και το Hobbit 3 σε Blu-ray. Ξέρεις τι θα έρθει, δεν σε καίει πλέον. Μπράβο, τα βιβλία θα διαβάσω, Αλέξανδρε, μες το καλοκαίρι, θα το κάνω. Α, και μια σκυλό για βιβλία. Η κλήρωση δεν έγινε στην ώρα της για τα βιβλία από τις εκδόσεις Λιβάνη που έχουμε. Για τους ευνόητους λόγους, έτσι, λόγω οι 3 τρέχαμε σαν τους παλαβούς. Ναι. Αύριο το πρωί, απόγευμα, Τετάρτη το πολύ, θα έχουν βγει νικητές, παιδιά. Atlantic City Beaches. Έτσι. Καλά, τις Poppies στο Boardwalk. Τις Poppies, φοβερή λοιπόν, σειρά. Έλα, Φόδε γιατί πάμε για 3,5 ώρες webcast. Παλαβιάριδες. Λοιπόν, καλό βράδυ σε όλα τα παιδιά. Ευχαριστούμε για την παρέα. Τα λέμε Τετάρτη στις 10, με περισσότερη 3, Πολύ περισσότερη. Και άλλη 3. Και άλλη 3, έχεις να πεις ακόμα Σάββατο. Όλα, θα ξεράσεις όλα. Τι έτσι απλά θα την γλιτώσεις. On the next episode of Game Over Webcast, έτσι θα παγιώνει. Έτσι, έτσι. Double feature for your viewing pleasure. Έτσι. Δύο ταινίες καράτε και ένα πορνό. Σεξι καράτε. Έτσι, λοιπόν, καλό βράδυ σε όλα. Άσε για το Boardwalk Empire. Ναι. Δεν σου λέω 3,5 ώρες που πέντε κομπιά. Δεν θα κλείσει, δεν θα κλείσει ποτέ. Ο σκηνοθέτης και σχεδόν δημιουργός είναι ο βασικός τέτοιος των Σοπράνος, έτσι. Για ποιότητα, όχι παπαριές. Σοπράνος. Δε Σοπράνος. Ναι, κάτσε, για τον Boardwalk Empire. Ναι. Ο τέτοιος δεν είναι, ρε εσύ. Ξέρετε ότι ο producer είναι ο Scorsese. Ναι, αλλά αυτός σκηνοθέτησε το πρώτο επεισόδιο και το έγραψε και έτσι αίσθησε όλο το ύφος της σειράς. Όχι, σκηνοθέτησε το πρώτο, το πάλι. Περιμένετε, μην λέτε καλό βράδυ εσείς στο chat, γιατί συνεχίζουν αυτοί, ξέρετε. Όχι, περιμένετε. Κάνανε respawn. Για το βάλα anonymous του το The Return. Δεν μπορούσα τώρα να κάνω, δεν έχω προλογικό να κάνω login στο chat. Αυτό το βάλω, το IMDb το link, αυτό να δείτε. Το The Return είναι το γαλλικό. Το γαλλικό. Υπάρχει The Revenant που είναι αμερικάνικο. Το αμερικάνικο είναι το Resurrection. Α, το Resurrection, τι λέω, Revenant, ναι. Revenant το ξεκίνησα, ωραίο είναι αυτό. Το γαλλικό δες, ρε.
Εντάξει, θα το δω και το γαλλικό ρε φίλε. Είναι σαν να βγει και το Revenge και να βλέπεις το τουρκικό ρε φίλε και να μην βλέπεις το αμερικάνικο με τη Madeline Stone. Ναι, δεν το ξέρα αυτό καθόλου. Καρανταγή. Και βλέπω το Resurrection. Εμπειρίν. Το καρανταγή αυτό το έχει λιώσει η μάνα μου. Αυτή μου κατεβάζει το Torrent και μου κλείνει από εδώ πάνω το Ιντερνετ. Εν τω μεταξύ, από το άγχος πατάει και μία-δύο φορές το μαχνητάκι εκεί στο Pirate Bay να πούμε. Κάνουμε και διαφήμιση τώρα, παιδιά. Εντάξει, μεταξύ μας κρυβόμαστε. Λοιπόν, πατάει και δύο φορές και πήγαινα να δω το Torrent της και έχει το ίδιο επεισόδιο τρεις φορές στη λίστα. Τέσσερις φορές. Λέω ρε μάνα, πώς φορές αυτό. Double the excitement. Λοιπόν, άντε, αυτή τη φορά το εννοώ. Το λέω και το εννοώ. Καλό κλείσαμε, βράδυ. Κλείσαμε. Καλό βράδυ σε όλα τα παιδιά. Να είστε καλά. Καλό βράδυ σε όλους. Γεια. Γεια.